Ο Ruler έχει παίξει Ziggs. Γι' αυτό δεν το πήρανε. Είναι και deny, γιατί το κάνουν deny το Ziggs Camille. Η ερώτηση είναι, θες να παίξεις Mel Camille εδώ, θες να παίξεις κανονικό AD carry, γιατί η Camille είναι καλό angle. Απλά λέω, ο Ziggs είναι ένα πάρα πολύ δυνατό lane όμως, αν θες να το ματσάρεις, δεν μπορείς να πάρεις ένα short range AD carry που μετά μπορεί να πάρεις MF, μπορείς να πάρεις Caitlyn. Εσύ δεν είναι open. Δηλαδή αυτό το Sivir είναι ήδη λίγο, ξέρεις... Αυτό ναι. Πήγα να πω ότι το Sivir είναι λίγο διαφορετικό στο mindset, γιατί είναι και πιο μικρό range, θα μπορούν να σε πιέσουν. Με το να παίρνεις Jhin, βλέπετε έχεις το range, μπορείς να ματσάρεις τον αντίπαλό σου. Μπορείς απλά να ανταλλάξεις μερικές σφαίρες, να παίξεις πίσω, να φαρμάρετε και οι δύο. Γιατί όταν παίζεις τέτοια matchups, θες τα support να ρομάρουν, ειδικά το support του Ziggs θέλει να ρομάρει. Regardless of what the support ends up being here, he is going to have to do a ton of damage. He's going to actually be having to help kill those backline targets. And if he's behind, this gets so tough to play out. Σας είπα, ταιριάζει. Ταιριάζει πάρα πολύ στον draft, αλλά το παίρνουν με Jhin. Αυτό δεν είμαι σίγουρος. Κυρία γελά γιατί το ήθελε. Παιδιά, θυμάστε τι σας είπα. Τι σας είπα στην αρχή. Ο Κέρια παίζει Jack support στο solo queue. Δεν παίζει να το πάρει, δεν θα το πάρει. Αποκλείται να το πάρει, right? Εντάξει, makes sense. Απλά το παίζει στο solo queue. Το κοινό τρελαίνεται. Το Genji draft μου αρέσει παραπάνω, ξεκάθαρα. Αλλά το θέμα είναι πόσο fiesta θα είναι το παιχνίδι τώρα. Γιατί οι T1 θα προσπαθήσουν να κάνουν το παιχνίδι fiesta. Οκ, να το τρέξουν λίγο, να χορέψουν παραπάνω και να αυξήσουν το tempo και να αυξήσουν την ταχύτητα. Οι Genji όταν έχουν Galio ulti, Camille ulti, Ambessa ulti, θα σε κυνηγήσουν μέσα στα fights και θα το παίξουν αργά μεθοδικά όπως ξέρουν. Εσύ πρέπει εκεί να αρχίσεις να πετάς βόμβες, να στέλνεις τον Trundle και τον Sen να κάνουν νερό παντού. Roaming Sen, πώς λέγονταν, River Sen. Εδώ ο Ντούρο χρησιμοποιεί την ασπίδα του για να βγάλει ένα OK trade. And down here, depending on how you play this Shen, if you can get level 2 first, you can control this lane, you can have a lot of power. Θα το κάνουν ignite. Ο Κέρια flash, ωραία, ο Κέρια πέθανε. Oh boy. Παιδιά, είπαμε η Camille να μην πάρει gold και η Camille ξεκινάει με first blood στο δεύτερο wave. Τι damage κάνει η Camille. Τώρα εγώ ξέρετε τι βλέπω. Βλέπω παίκτες οι οποίοι θέλουν να παίξουν Camille support και τρίβουν τα χέρια τους. Τα τρίβουν έτσι και λένε bro, τι παντοδυναμία είναι αυτή. Ωραίο Satchel, πάρα πολύ καλό Satchel. Την έπιασε και στο πρώτο proc. Δηλαδή, ενώ ερχόταν η Camille την έκοψε. Μπράβο. Το θέμα είναι πως δεν υπάρχει κάποιο μεγάλο summoner πλεονέκτημα για την T1, γιατί και τα δύο supports φλάσσεραν. Ο Ruler εδώ θέλει να πάρει το wave και μετά να πάει σπίτι. Και έχουν να ξοδέψουν gold. Ο Vayne vs Ambessa είναι υπερβολικά Vayne favored. Δηλαδή, αν κάτι έχει η T1 για αυτήν, είναι ότι τα solo lanes έχουν καλύτερα matchups στο early game. Τσόβι που πάει. Μαμπο, Τσόβι. Πού πάει ο Ντούρο. Το θέμα είναι πως πάει και ο Κέρια. Αλλά ο Paze έχει damage. Δεν νομίζω ότι ο Paze έχει damage. Ανταλλάζουν kills. Και το παίρνει από τη μία ο Sen, από την άλλη ο Jhin. Νιώθω πως αυτό το trade βοηθάει πάλι λίγο παραπάνω τη Genji. Ναι, θέλουμε να δούμε, παιδιά, 2 waves μπροστά η Vayne, 2 waves μπροστά η Cassiopeia. Ώστε οι T1 να καταφέρουν να μείνουν ανταγωνιστικοί, γιατί το bot lane πηγαίνει πολύ προς τη Genji τώρα. Πιστεύω ότι μόλις ο Sen πάρει levels και ενεργοποιήσει το W, ξέρεις, θα μπορεί να το τζάρει το τέταρτο του Jhin. Θα μπορεί να το τζάρει και τα 3 πρώτα ότοτα της Camille με το Hail of Blades. Ο Τσόβι δεν ξέρω πότε τον βλέπω να παίζει αυτό το matchup. Πάντα κάνει κάτι περίεργα, φίλε. Όλοι οι Γκάλιο κάνουν κάτι περίεργα. Θυμάστε και ο Faker, όταν έπαιζε το ίδιο matchup, έκανε έψιλον μέσα και μετά φλάσαρε έξω. Νομίζω ότι απλά στο early game δεν παίζεται.
Εκεί έχω καταλήξει ότι το early game στο Casio Galio είναι κάκιστο. Αν δεν μπορούν αυτοί οι παίκτες να το πλοηγήσουν, ποιος μπορεί. Oh, wait, η Καμίλ έμεινε. Το θέμα είναι τι μπορεί να κάνει η Καμίλ εδώ. Wait, η Καμίλ βγαίνει από μια πάρα πολύ καλή. Ο Ντόραν είναι fucked. Θα έκανε flash σίγουρα. Το θέμα είναι αν διαβάσει το flash του Ντούρο. Τον σκότωσαν. It's over, παιδιά. Το Καμίλ έχει ξεκινήσει. Το Καμίλ έχει ξεκινήσει ήδη με τον και έχει πάρει μπρος. Η Καμίλ περπάτησε όλο το map, μπήκε μέσα στο jungle και βγήκε από πίσω σου. He's currently 100% everything participation in this game. I will say, good from Doran to hold us on. Είναι ψηλά insane. Ναι, ο Doran δεν φλάσαρε, ούτε έκανε exhaust και νομίζω πως είναι η σωστή επιλογή. Γιατί θα πέθαινες έτσι κι αλλιώς. Αλλά είπαμε, το bot είναι roaming. Ποιος έδωσε αναβολικά στον Ντούρο. Κάνει τα πάντα. Δεν ξέρω αν στο top ήταν fake info από τον Canyon ή απλά θέλαν να δουν που έχει βάλει ο άλλος ward. Oh, wow, έπεσε πάνω στο pillar, δεν πήρε το phase rush. Προτίμησε να κάνει ult αντί για να φλασάρει. Ναι, προσπάθησε να πάρει phase rush, αλλά έκανε epsilon και έπεσε πάνω στο pillar. Και επειδή έπεσε στο pillar έχασε damage, δεν μπόρεσε να το προκάρει και φεύγει με το ulti. Ωραία, το mid πηγαίνει όπως πρέπει. Ο Faker έχει κάνει καλή δουλειά. Αλλά είναι ο μόνος που έχει κάνει. Oh my god, ευτυχώς για τον King το αστόχησε. Ως λέει μπρο, πια κατούριμα τι έγινε. Μπρο, πόση ώρα είσαι εκεί. Δεν πηγαίνει όπως πρέπει, να ξέρετε, δεν πηγαίνει όπως πρέπει. Τώρα που δεν έχει ulti μπορεί και να θέλουν να τον τζιζάρουνε. Να μπει μέσα ως ένα, αν είχε κάποιο taunt flash να τον χτυπήσουν κατευθείαν με το taunt να τον κάνουν stun στον τοίχο. Τώρα θα μου πεις Νιρό, γιατί τα supports είναι level 3 και κάνουνε βόλτες λες και είναι ο Μαγκελάνος στον γύρο του κόσμου σε 80 μέρες. Γιατί φίλε μου έτσι παίζει το support. Doran holding onto his ult right now and the exhaust, so has a lot of power, but his health is fairly low here, so risky to commit. I think this is not going to end up being anything. Owner is coming up right now. Τα δύο bot έχουν 6. Ο Pace δεν έχει flash. Ο Pace θα μπορούσε να είναι ένας μεγάλος στόχος. Επίσης θα με ρωτήσεις, Νίρο, γιατί τα supports έχουν κάνει 3 ganks και οι junglers είναι αόρατοι στο παιχνίδι. Τι γίνεται? Okay, θέλω να καταλάβετε ότι οι junglers έχει κάνει ένα gank ο Trundle και τίποτα άλλο. Το καλό support είναι τέλειο. Το καλό support είναι πάρα πολύ ωραίο να το βλέπεις. Πολύ ωραίο match από αυτό. Κύριε Αργάλιο, βλέπεις να γίνεται κάτι. Κυριολεκτικά δεν γίνεται τίποτα στο map. Αυτή τη στιγμή οι T1 παίζουν αυτό που λέμε λίγο reactive League of Legends. Εδώ και αρκετή ώρα. Δηλαδή το proactive gank που κάνουν στο mid, αλλά παίζουν reactive στο top και το bot lane το έχουν καταλήψει τελείως. Γιατί καταλαβαίνουν πως το να πάει το παιχνίδι λίγο μπροστά, ενώ έχουν τα καλά matchups στα solo lanes, δεν τους συμφέρει. Είναι η ομάδα που πρέπει να βγει μπροστά στα solo lanes και τώρα στο ένα είσαι λίγο πίσω, στο άλλο είσαι λίγο μπροστά. Δεν είναι αρκετό για να πας καλά στο παιχνίδι. Και πρέπει κάπως να ξεκινήσεις να βάζεις πράγματα. Το Canyon, είμαστε στο 8. Δεν έχει πάει ακόμα δράκο. Γιατί δεν χρειάζεται. Αναστάση, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 3 μήνες, boy. Thank you. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το τρίμηνό σου και ελπίζουμε να περάσει υπέροχα αυτή την υπέροχη μέρα. Ποιον είμαστε, με κανέναν, παιδιά, ας κερδίσει ο καλύτερος. Ας κερδίσει ο καλύτερος. Νάτος ο Δράκος και ο Δράκος είναι αποτέλεσμα, αν δείτε στο bot lane, δείτε που είναι ο Τζιν. Ο Τζιν εδώ πέρα βλέπει ότι ο αντίπαλος του λείπει. Οπότε πρέπει να καταλάβουν ότι το top έχει θέμα. Και δείτε τον Τσόβι, chat. Δείτε το react του Τσόβι στο Δράκο που κάνει ο Canyon. Ο Τσόβι έχει περπατήσει στο red buff και ανεβαίνει πάνω, ουλτάρουν και παίρνουν το flash του Κέρια και καλύπτει το dive, ενώ όλη η scene μπορεί να καλύψει mid. Ανέβασαν 4 άτομα πάνω και ο Τζιν τόση ώρα είναι μόνος του. Κάνει teleport, δεν θα πάει καν όλη η scene στο mid. Θα το καλύψει αυτός.
Nothing has really changed too much. I think the stabilization has Πάρα been πολύ big. commendable here by T1. Βέβαια είναι ακόμα εδώ. Όμως εδώ είναι και ο Ντούρο. Πάρε να παίξουν το 4v2 πριν μέσα ο Ντούρο καριστάνει τη Vayne. Θα πάρουν το πρώτο kill, αλλά μετά απαντάει εκεί Αμπέσα. Το δεύτερο θα πάει στα χέρια του Ντούρο για να πάρει αυτό στο δικό του. Και εδώ ο Pace μαζί με τον Owner σκέφτονται να σκοτώσουν τον Ντούρο. Το πετάνε πίσω, αλλά το Tower είναι δαιμόνιο, παιδιά. Το Tower ήταν στακαρισμένο. Και μία φάπα πάνω στον Pace του αφαιρεί ένα τεράστιο ποσοστό HP. Και τώρα ανεβαίνει η Genji. Αυτός που είναι στο δρόμο του είναι ο Canyon και γνωρίζει πως αν πετύχει ένα Q θα έπαιρνε και ένα kill. Ο Ziggs λέει, παιδιά, εγώ πέθανα, οπότε εσείς κάντε τη δουλειά σας. Είναι 3 kills για την Genji. In that situation, T1 the ones making the proactive play, but they get punished massively by Geng. Καλή και ο Keenan. Πολύ καλό παιχνίδι από την Genji. Πάρα πολύ καλό παιχνίδι από την Genji μέχρι τώρα. Δεν αφήνουν να πέσει τίποτα κάτω. I think the rationale behind this play is Toby's TP'd mid. We need to make something of it. Keen's just, he's ice. Ακόμα και ο Keen έχει αγριέψει. I think the rationale is Ziggs can do better Δεν έχει άρει Καμίλ. pushing that bottom turret because he has a short fuse. We might be able to get a lot of Θα πιστεύω ότι έκανε και τον dive γύρω από το ότι δεν έχει άρει Καμίλ και δεν έχει άρο Γκάλιο, αλλά ήταν καλή απάντηση. Ήταν καλές απαντήσεις παντού. Παιδιά, η Καμίλ είναι level 4, τρώει exhaust και δείτε τι κάνει στον Doran. Το pick είναι insane. Σας λέω, αν ήμουν support και ήθελα να ανέβω και έβλεπα αυτό το game, θα έπαιζα Καμίλ. Αργά, είναι η στιγμή μου. Είναι η στιγμή μου. Αν ήμουν άνθρωπος, έτσι, τώρα αν ήμουν κανένα Silver, θα έλεγα, όχι φίλε μου, η Λούλου καλή είναι στα χέρια μου και είμαι πάρα πολύ καλός με Λούλου. Εξώς επηρεάζει το damage του Q, το true damage όχι, αλλά τα υπόλοιπα ναι. Είναι 3-1 ο Ντούρο. Big playmaking tool for the Camille, but the ult from the Shen is so much value. Certainly is, and Duro's sacrifice means that even Ruler is level 9. Και το draft της T1 δεν είμαι ούτε εγώ μεγάλος φαν, δεν από ψέματα. On Genji's side, outside of Duro, who hasn't quite hit Hextech Ultimatum, will now finally do so. And that is a huge cooldown that they now have access to. Bean, looking for Doran. Δεν έχει flash ο Doran. Βέβαια πιάνουν τον Canyon. Ο Canyon έχει το kick. Το κρατάει. Ability haste boots για Casio. Ενδιαφέρουσα επιλογή. Είναι καλή επιλογή για movement speed. Γιατί πρέπει να σκεφτόμαστε ότι στο mid όταν παίρνουν μπότες είναι και γύρω από το upgrade το οποίο δίνουν αυτές οι μπότες. Οπότε για να πας άσπρες παίρνεις cooldown. Που είμαι fan, αλλά οι άσπρες έχουν και αυτό τη μετατροπή ότι παίρνεις λίγο παραπάνω AP στο τέλος της ημέρας. Μπορεί να είναι για κάποιο συγκεκριμένο matchups ότι με το να βγάλεις τις cooldown μπότες έχεις και το flash πιο συχνά. Συνδυασμός, 3 άτομα. 3 άτομα, θα κάνει ulti ο Ντούρο πάνω στον Doran, αλλά ο Kerry είναι κοντά. Slow, πετυχαίνει. Ulti δεν ενεργοποιείται. Ο Sen θα βγει και μετά θα πιάσουν τον Ντούρο. Αυτός κάνει το ulti για να πάρει λίγο χρόνο όσο ο Doran θα λιποθυμήσει και μετά θα παίξουν 2v2 αυτοί οι παίκτες. Το 2v2 νομίζω πως είναι λίγο στα χέρια της Geng, διότι ο Canyon φλασάρει μέσα, βαράει τον όνερό του, θα το πάρουν kill. Ο Kerry αμένει στο μισό του HP, αλλά μετά φεύγουν μακριά. Ενώ ο Jin σναϊπάρει από την κάτω πλευρά, θέλοντας να ζωνάρει τον Pace. Δείτε το HP του Pace. Ο Ruler βλέπει ότι δεν μπορεί να πάει στο play. Και, οκ, ενδιαφέρον το που έκανε ulti. What could have been a great taunt, but unfortunately Keen buffers it with the ultimate, so he doesn't get CC'd, he's able to catch onto the Vayne. Vayne goes down even with the Shen ultimate, and then you traded, as you said, Vayne έφαγε πολύ damage. And from then on, they just have way more damage. They focus down on Ona, and then Carrier is, there's no way he wins this. I want to point something out that's been going on Παίκτης for a Doran while δεν here in this υπάρχει. game.
Για νομίζω πως ο Doran... Το laning phase του είναι το πρόβλημα, ρε φίλε. Εγώ τι είπα πριν. Είπα ότι ο Doran σε αυτό το matchup θα είναι ok, γιατί ο King δεν φημίζεται για το πόσο τεράστια leads χτίζει. Είναι ο πιο σταθερός laner, δεν χάνει, αλλά δεν είναι σαν τον Zeus που θα βγάλει τεράστιο lead. Το θέμα είναι πως ο Doran μπήκε σε ένα lane όπου ο ίδιος πρέπει να κερδίσει. Στική λέξη το πρέπει. Ο δεύτερος Δράκος, Mountain Drake, αρκετά δυνατός για την Gen Z. Τα stats που θα δώσει από νωρίς, γιατί βλέπετε ότι ήδη όλοι έχουν σχετικά κάτι που θα δώσει resistance, τουλάχιστον 3 από αυτούς. Θα βγάλει και η Αμπέσα σε λίγο. Η Καμίλ κάνει Καμίλ πράγματα. Η Καμίλ συνήθως πηγαίνει το πρώτο item που είναι το Sundered Sky και μετά πηγαίνει Sterax. Keen hitting that one-item spike of the Eclipse is such a problem for Doran, who had this Vayne matchup and was hoping to come out successfully. 0-3 and 2 now, and Keen feels like such a scary threat. They're still trying to four-man top lane. There are so many bad guys here. Wait, του φλάσαρε ο Κέρια. Να δημιουργήσει εδώ ο Κέρια, παιδιά, μαζί με την υπόλοιπη ομάδα. Ανεβαίνουν όλοι για να παίξουν το play και ο Ντούρο είναι νεκρός εδώ, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Double kill για τον Faker. 5 άτομα ανεβαίνουν top για να κάνουν το play. Ναι, η ulti του που παίζει είναι το 5ο. Και νομίζω πως ο Τσόβι θα πάρει το tower. Κοίτα, καλό play. Πρέπει να πάρεις gold. Κάτι πρέπει να κάνεις, ρε παιδί μου. Απαραίτητο. Και οι T1 αυτό που βλέπουν είναι αυτό το 5-man στο top lane, όπου τους πληρώνει. Όπου θα φύγουν με καλά λεφτά από αυτό. Not bad. Και ο Ντούρο είχε ανέβει να απαντήσει, αλλά ρε φίλε, τι να απαντήσει. Σε μόνο σου, σε ρουφάει και ο Τράντλ. Επιτέλους βλέπουμε λίγο ψυχή από το D1, αλλά ο Faker δεν πήρε το tower. Θα το ήθελε αυτό το gold, γιατί ακόμα ο Τσόβι με το tower που πήρε είναι καλά. Και ο Τσόβι βγάζει πρώτο item Abyssal Mask. Γνώμη. Wait. Έχει βγάλει Magic Resist μπότες, Abyssal Mask και μετά τι θα πάει το καινούριο, θα πάει το καινούριο Mandate. Τούρο ντασάρι προς τον Faker και ο Τσόβι είναι αυτός που βγαίνει για να καλύψει. Εδώ οι T1 μπορεί να έχουν ένα τίμιο fight μπροστά τους. Το Herald θα το πάρει Genji. Μπαίνει μέσα ο άλλος ο τρελός και μετά καρφώνει το ulti, μπορεί να πιάσει double knock από το έπαιξαν. Το έπαιξαν, παιδιά. Απλά μπαίνει μέσα ο King σε 4 άτομα. Χρησιμοποιεί το public execution για να πάρει το CC από την αντίπαλη ομάδα. Γιατί δεν μπορεί να φάει CC όσο κάνει το ulti. Και προσγειώνεται ο Τσόβι, μπορεί να κάνει το δικό του play. Πιάρουνε τώρα τον Faker, χρησιμοποιείται το ultimate πάνω του. Τώρα μπαίνει μέσα και ο Τσόβι, αγκαλίτσα σε 2 ενώ ντοτζάρει το ultimate του Faker. Τσόβι! Πανέμορφο sidestep εδώ για να πιάσει το taunt χωρίς να κοπεί. Θα πάρουν και tower, παιδιά. Νομίζω πως το game 1 σιγά σιγά. Έχει πάρει μια τροπή. Και το item του Τσόβι δεν είμαι σίγουρος γιατί να πας σε αυτό το αντικείμενο. Δίνει damage και στον εαυτό του. Αλλά δεν έχει άλλο magic damage στην ομάδα, θα το σκεφτώ. Θέλω replay όπως και τίποτα, ναι. Γιατί εδώ τώρα αυτός έρχεται και δείτε, κάνουν collapse το TP. Ulti, κάνει cancel το CC και μετά πιάνει διπλό knock από Τσόβι. Γιατί τους έχει κρατήσει στο τέλειο σημείο ο King, ήταν πάρα πολύ καλό play από τον King. Πω, αυτό ήταν nasty. Αυτό ήταν πολύ ωραίο size, παιδιά, το είδατε. Ενώ ανοίγει το taunt. Δεν ξέρω πώς κερδίζει Fight 1. Αν με ρωτούσες, η αλήθεια είναι πως δεν ξέρω. Δεν σημαίνει πως δεν θα κερδίσει. Απλά δεν βλέπω τον τρόπο. Unless Ruler continues to get kills. I mean, you do get that influx of gold when you complete it. Sure. Unfortunately, Ruler picked up a bunch of gold in the team fight. So, η Ruler έχει 2 items. not looking great. Chovy once again not going to get hit by the petrifying gaze. Ήξερε ότι είναι μέσα ο Faker, τον είδε από το ward που εδώ ή όχι. Αυτό το ward είναι πολύ πρόσφατο. You would think. I do find it interesting how we, you know that meme we used to have of like all the players turn around and Faker turn the other way and they put the Cassiopeia in front? Just the Faker would always sidestep it, turn away. And this game, Chovy's been putting that on display. Has also picked up the Imperial Mandate,
which Yeah. is on Galio an insane item. 30 ability haste on every ability but your Q Τολμηρός ο Kerry εδώ. is incredible value. Yep. Pretty ridiculous. With how well Ο Faker για μένα είναι ο μόνος αθώος αυτό το game. playing around Keen, it has Κοίτα, το damage που παίζει ο Γκάλιο, αν σας το πω χωρίς, δηλαδή κλείστε το αντίπαλο draft και το δικό του draft και σας πω ότι ο Γκάλιο έχει ένα καινούριο build όπου πηγαίνεις Abyssal Mask που δίνει damage στην ομάδα σου και Mandate που δίνει damage στην ομάδα σου. Θα μου πεις, ok, απλά όντως σε αυτό το παιχνίδι ο Chovy τι γίνεται, θέλει να βγάλει ένα Magic Resist item που θα τον βοηθήσει να ανεβάσει και το DPS του. Η επιλογή είναι ή να πάει για το Magic Resist Sunfire ή να πάει για το Kane Krukern ή να πάει για αυτό. This is going to be sole point, like you say, but they also miss out on their red buff. Genji really taking control of anywhere they kind of choose to Άντε πες το look AP at Sunfire on δεν this θες να το map. πας γιατί σκοπός είναι And να it's παίξεις not the ξεκάθαρα τα game state that I teamfights. was expecting. I was Άρα η ερώτηση expecting καταλήγει this, γιατί Ziggs δεν drop πήγε to be Rooker able και πήγε to Abyssal play Mask. out this stage of the game and Οκ. really, Και αν θέλουμε λίγο να το take ψάξουμε. control of structures, Όψεις get stats. control of areas, utilize the trundle with the pillar and all this sort of stuff, but the way Genji has been playing has just Kenny been so Krukern fast and loose, κοστίζει and hats off to Duro, man. Just 2.900. completely warping the game from like 2 minutes in. And I think because this Camille Το got up to Abyssal such κοστίζει a great start, 2.650. it just adds an extra Για να weapon μιλήσουμε to για Genji τιμή, δίνει that T1 45 didn't MR, account for in the draft. 15 I mean, it's been so impactful, and it's the fact that we have this game, and δίνει earlier 80 on MR. this weekend we had that Camille game. Δεν ξέρω, γενικά το where Kenny Krukern there's είναι a καλύτερο item, 1-9 απλά δεν δίνει that just cooldown. seemed to be dying non-stop. Μπορεί να το κάνει και για το really cooldown. struggling. It is such a feast of famine pick. You are playing on a knife's edge to make success on this champion. Δεν το έχει Duro βγει is άσχημα, οπότε είναι off δύσκολο και again. να το κρίνεις. And Γιατί again, αν είχε this βγει άσχημα θα game, ήταν πολύ πιο εύκολο να Genji το thought would have δείξουν been με a το Cloud χέρι. Soul. I feel like there's so much value for their team. Not necessarily champions that sync up that well with the ult to get movement speed. Jin, for example, doesn't. Okay. Jin looking for an all Ο in. Λυσίν είναι κάτω, θα προσπαθήσει να κλωτσίσει τώρα. Αλλά δεν τα καταφέρνει. Παιδιά, ο Doran Popari. Ο Doran Popari εδώ σου λέει παίζω Vayne με exhaust, παιδάκι. Αλλά κατέβασαν και teleport για τον Faker. Ο Canyon θα μπορούσε να κλωτσίσει τη Vayne για να πάρει λίγο παραπάνω χώρο, ενώ ανεβαίνει πάνω ο Honor. Εδώ θέλει να προκάρει το face rush, ο Chovy το προκάρει και νομίζω ότι γι' αυτό μπορεί να φύγει. Οκ, Canyon. Θα προλάβει να ντασάρει πριν το μοιάσμα, μπαίνουν πάνω στον Pace. Ο Pace είναι κλεισμένος μέσα στις πόρτες του ulti της Camille. Και η Camille είναι το ξεκάθαρο MVP του παιχνιδιού. Περιμένει στο Faker. Διπλό το τοντάκι όμως δεν μπορούν να πάρουν το kill. Ο Canyon πετυχαίνει το Q. Ο Chovy βαίνει στον αέρα. Δεν μπορεί να βοηθήσει το συμπαίκτη του, όμως βλέπει ότι έχουν το Speed Shrine. Ασέλ. Τον πετάνε πίσω. Ο Chovy δεν έχει το range για να κλείσει τον gap, αλλά με το teleport που έρχεται τώρα για να παίξει το fight πάλι ο King δεν μπορεί να πάρουν όχι μόνο ένα, αλλά νομίζω 1-1 δώρο η Genji εδώ. Το στόλαραν πάρα πολύ το play και το kill που πήρανε στο mid έχει ανοίξει το map για αυτούς, γιατί ο Ruler ακόμα κάνει push. The side lane Jin effectively just pushing on his own. T1 think they found a successful Τώρα έχει play, πάλι but ulti, they γι' αυτό want μπορεί να το more σκεφτότανε. out of it, and Genji punished them for their greed. In this situation, they turn around this play well. Keen very confident in the 1v1, but it doesn't end up being a 1v1. The exhaust comes in, the Ωραίο play ήταν shuttle από τον comes Doran. in. The Canyon disengages this play though. Δείτε εδώ, τι μπορεί να κάνει το Camille. Δεν ξέρω, ακόμα και ο Jin Varus πήγε να κάνει predict το Satchel. Down here, they want more, right? There's a lot of greed, but there's Εδώ so πήγαν much πολύ control here μπροστά. from Duro. This ultimate buys a lot of time, and that's all they need to do is to buy Ο time Chovy for the μπήκε Lark στο to keep μοιάσμα fighting through. όταν έκανε το And ε Genji και played γύρισε so προς τα incredibly πίσω. well, Ήταν right? They ένα played βήμα πιο slow, μπροστά they από το don't μοιάσμα, overforce, νομίζω, γι' αυτό and μπορούσε να then πατήσει the ε. TP comes through. Keen shows up after respawning here, and T1 are just outgunned, outnumbered, and the play took too Αν long. λέμε γι' αυτό. And this is a timer that I think T1 would have, in the past, been right on top of, you know, playing around when Keen is going to be back up again, when can he punish? And that's when we back away. It's almost like T1 playing with a little bit more desperation that we've Τα seen deaths που έχει Genji είναι στο otherwise. top και στο support. As Genji Οι now άλλοι is τρεις sole δεν έχουν point, πάρει minute and a ακόμα half death. Ο left Canyon είναι στο on this 3-0-5 Cloud Drake. They are in a pretty και desperate αυτό το situation. game Yeah. θα καταλάβετε Is ότι do είναι or πολύ die, διαφορετικό and από right τα άλλα now this game games is not για in a ένα λόγο, great παιδιά. Και spot. ποιος είναι αυτός ο λόγος? Genji Ότι το thinks μεγαλύτερο that kill the participation balance of στο Dragon παιχνίδι Tournament το έχει looks like Camille, here. αλλά μετά την Camille με ένα kill διαφορά το έχει Αμπέσα.
Πόσες φορές έχουμε δει το laner να μπει μέσα στο όπα. Το build του Τσόβι εδώ πέρα από όπα, δείτε πόσο damage κάνουν. Και μετά εξυψώνεται, προσγειώνεται. Διπλό το knock-up και μετά η υπόλοιπη ομάδα της Geng θέλει να παίξει το fight και να πάρει και άλλα kills. Owner είναι low σε HP, μπαίνει μέσα ο King στο tower και θα πάρει και αυτόν. Η απάντηση είναι όχι και ο King τραβάει γιατί λίγο το παράκανε. Ο Doran είναι αυτός που θέλει να κάνει damage με τη βοήθεια του AD carry του που παίζει, δεν είναι AD carry σε αυτό το game. Αλλά καθαρίζουν δύο, χάνουν έναν και πάνε να φορσάρουν Baron. Γιατί ξέρουμε πως ο Owner πήγε να χιλάρει. Όχι, απλά φεύγουνε. Απλά φεύγουνε μάγκες, δεν έχουν damage για Baron. Το μετάνιωσαν. But this is what it does when it's ahead, when it's firing all cylinders, when it hits all of its breakpoints. You just kind of... Ο Κάνιον έφαγε ένα καλό taunt. Ναι, έφαγε taunt από τον χέρια. Και δεν κατάφερε νομίζω να κάνει το damage που ήθελα ακριβώς. There is nothing they can do this far behind against the execution here of Geng. Perhaps Keen could have played that last part a little bit slower, but ultimately, does it really matter? I think the answer is no. No, Soul Point already here. Τώρα έχω να ρωτήσω κάτι. Ο άλλος πώς έχει 250 CS με γκάλιο. Κάτι τέτοια βλέπω και αρρωσταίνω μερικές φορές. Πώς κατάφερε να βγάλει 250 CS ενώ στο lane έχανε minions στα πρώτα waves. Δεν έχει καν το wave clear item. Απλά παίζει με τα spells να μου πεις, εντάξει. Έχει base damage. Teleports, παίρνει μέσα, ρουτάκι πετυχαίνει. Ο Κάνιον ακολουθεί, έχει πάλι Sonic Wave αν θέλει. Απλά καθαρίζουν τον Keria πριν προλάβει να κουνηθεί. Το Soul, όλα είναι τα μάτια πάνω στο Soul. Ναι, μπορούν να το κάνουν deny μέσα ο Duro και έχουν τώρα εντοπίσει τον Doran και θα το κάνουν one shot. Ο Faker κρατάει για πάρα πολύ ώρα, όμως ο Τσόβι μπαίνει μέσα, βάζει το σώμα του και με ένα ακόμα τόν μπορεί να πιάσει τον Faker και να τον στείλει πίσω στην Gulak. Το γκάλιο είναι υπερβολικά δυνατό, αλλά δεν είναι μόνο του σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί με τριπόλεπη ομάδα να δίνει τόσο damage και τόσο CC, η T1 με το ζόρι μπορεί να κάνει βήματα εκτός του pit. Με το ζόρι μπορεί να βγει από το Dragon Pit για να παίξει λίγο το fight. Ο Keria δεν έφαγε Vensho. Και τώρα άντε παίξει 4v5 fight, κατάλαβες, ο άλλος έχει βγάλει perfect flank. Ακόμα και με τον Pace να κάνει ωραίο satchel. Γιατί να παίξει Ziggs, το Ziggs πιστεύω ήταν και deny. Γιατί εδώ αν δεν έπαιρναν Ziggs, νιώθω ότι οι Geng θα έπαιρναν Ziggs Camille. And they haven't broken open the base just yet, and the dragon does go over to T1, so there's... Ρε φίλε, η Vayne παίζει Essence, ισχύει η Vayne γιατί παίζει Essence Reaper. Σε αυτό το game. Δεν κάνει Vensho. Two levels up on owner. Like legitimately two levels up. Κάνιον, τι κάνει. Παιδιά, τους μπέιταρα. Κάνιον έχασε στο flash τους μπέιταρα. Να, μπρο, να, actually, κράτησε και το GA. Κράτησε και το GA με κάποιο τρόπο. Τώρα λέει Τσόβι σειρά μου. Το Τσόβι πέρασε και λίγο παραπάνω damage βέβαια. Πέρασε και λίγο παραπάνω damage. Ο Κάνιον έρχεται από τη βάση. I think what those last two attempts from T1 indicated is that the damage just isn't there. The fact they couldn't even get Canyon into his GA and Chovy just seemingly not taking any damage right now. Γεια, καλημέρα σε όλους και πάλι όπως είπαμε. Ελπίζουμε σε μεγάλη μέρα όπως χθες. Αν και χθες τη χάρη μας την έκανε η Κίνα και όχι η Κορέα με το μεγάλο game. Η Καμίλ κάνει split προς το mid. Κάνιον συνεχίζει τα κόλπα. Θα ρουφήξουν τον Τσόβι, έχει φάει την ultimate από τον Trundle. Βέβαια μετά χτυπάνε τον Keria στον τοίχο με το kick και θα το πάρουν το κιλάκι. Ο Κάνιον θα χάσει το GA του, όμως πάλι μπορεί να παίξει το fight. Και το top tower που ήταν πάνω ο Ruler θα πέσει και αυτό. Ο Ruler πραγματικά ζει την καλύτερη split push ζωή του. Και ναι, ο Page δεν μπορεί να κάνει πολλά με τον Baron. Θα έχουν πιάσει τον Owner τώρα, τον βάζουν μέσα στο ultimatum. Θα πέσει από το Ruler, το Tower είναι επόμενος στόχος μαζί με το Inhibitor λογικά και οι Geng κοιτάνε τώρα για να τελειώσουν το game. Ή απλά μπορούν να πάρουν δύο Inhibitors, να φύγουν πίσω και να παίξουν για το Soul. Κοίτα, δεν πήραν το Mid Inhibitor, κάτι είναι κι αυτό. Κάτι είναι κι αυτό.
Τελικά το πήραν άκυρο. Towards T1 and setting up these traps. You know, sure, you almost got him. You got his GA this time, but it's not worth it. There's no real win as the dust settles. T1 have been able to bring this to a nearly 30-minute game, but 2 inhibitors are down, and that dragon is going to spawn eventually. As we see this attempt to kill Canyon, but it's just Chovy following up. Look at who's also following up the Jin, right? Θέλω να δω αν το Γκάλιο με το καινούριο mandate είναι όντως τόσο δυνατό. Γιατί αν σκεφτείτε ότι τώρα έχει 3 αντικείμενα που δίνουν cooldown, τα spells του πρέπει να είναι σε πολύ χαμηλό cooldown. Το mandate σου δίνει cooldown έτσι κι αλλιώς και cooldown στα spells extra που κάνουν SC που είναι 3 spells σου. Το Mask δίνει cooldown, το Riftmaker δίνει. Ήταν δυνατό game, παιδιά, ήταν δυνατό game ο Geng. Ό,τι και να λέμε, ήταν πάρα πολύ καλό game. Mandate σε Cho'Gath. Δουλεύει μόνο στο Q σου, οπότε δεν νομίζω. Δεν δουλεύει σε slows, δουλεύει μόνο σε πράγματα που σε σταματά να βγονηθείς. Θέλω να πάρω το Soul, δεν είναι και το πιο τρελό. Στον Γκάλιο θα έχει πλάκα αυτό το Soul. Γιατί όταν πέφτεις κάτω από το ulti, παίρνεις movement speed και ανοίγεις το taunt και οι άλλοι δεν μπορούν να ξεφύγουν. Αυτό θα ήταν αρκετά άστιο. I'm starting to wonder if it's in game 2, actually. It might be the time. It would be great if we had it then too. If they wanted to win game 1. Παιδιά, είναι gay μένα, οκ, είναι gay μένα. Τι βιαζόμαστε να βγάλουμε αποφάσεις. Και την τελευταία φορά που θυμάμαι να κερδίζει η T1 τους Genji, κάπως έτσι είχε πάει το game. Την πρώτη τελευταία, συγγνώμη. Δεν έχετε, εδώ δεν μπορείς να... Ναι, σας είπα από πριν, δεν ξέρω πώς κερδίζεις fight αν είσαι T1. Πρέπει να πας για desperation plays, είσαι πάρα πολύ πίσω στο gold, είσαι πάρα πολύ πίσω στα πάντα. Ο Chovy απλά περπατάει στο tower, δεν ξέρω γιατί. Τι μπορώ, λέει. Αλλά για μένα αυτό το game ήταν πάρα πολύ καλό duro game. Okay, είπα ότι η διαφορά είναι ο Duro με τον Keria. Αλλά... Όπα, Canyon! Μερικές φορές ξεχνάω ότι ο Canyon είναι ο OG Lee Sin, φίλε. Μερικές φορές ξεχνάω ότι αυτός ο παίκτης ήταν αυτός που έκανε τα αστεία kicks. Αστεία με την έννοια ότι ήταν απανέμορφο. Wait, τώρα κουβαλάει. Άκυρο, ο Canyon κουβαλάει. Δεν πάνε να το λήξουνε. Ο Chovy το παλεύει αυτό. Μπαίνει μέσα ο Canyon, χιλάρει λίγο, βγαίνει ο Faker. Ο Duro περιμένει, αλλά δεν μπορεί να κάνει τον dash το kick που ακριβώς θέλει. Μπαίνει μέσα πάλι ο Chovy, φλασάρει ο Faker για να μην φάει το taunt. Βέβαια ο Canyon εδώ μπορεί να κάνει repeat το δικό του Sonic Wave. Σε resonating strike. Το χαγιάτε army, παιδιά. Το χαγιάτε army στα κόκκινα. GG! 1-0. 1-0. Us? Or even Poppy jungle could work here. Us? It's a lot of magic damage in the mid jungle, so the synergy between Chovy and Canyon not exactly going to be outstanding. Those but upgraded nuke treads for Faker will go very hard. Very hard indeed. But now a top lane pick for Keen. We're expecting the Cassante, but maybe something with a bit more damage could work out here. Τι μαγειρεύουν εδώ. Might need an AD threat, so they end up going towards the Yorick. Μάοκα η ανίβια Yorick. Good amount of AD damage, even though there's a decent amount of magic from the Yorick too. And it is looking just to be the Callisto Renata. I'm coming out of this one and once again feeling like T1 ενδιαφέρον. the edge in terms of draft. This time Δεν ξέρω αν με ενθουσιάζει το κλείσιμο της Genji στο πρώτο rotation. Ενώ οι T1 πήραν ένα πολύ πιο fast combo, okay. Πολύ πιο all-in combo που όντως θέλουν να τρέξουν πάνω σου. Να δούμε αν το καταφέρουν. Γιατί Akali, Vi, Kalista. Νομίζω πως το Zajax είναι η καλύτερη επιλογή στο τέλος της ημέρας, γιατί δεν μπορεί να φάει Vi ulti, δεν μπορεί να φάει Akali all-in εύκολα. Είδες για Wolf Among Us 2, εννοείται ρε. Θα παίξουμε και το Remastered μόλις βγει το Wolf Among Us 1 στο stream. Θα μπούμε με το Yucha, θα παίξουμε όλα.
towards Daejon already. This is interesting. We're seeing from Chovy the Deathfire touch. Πότε βγαίνει, του χρόνου. Δεν ξέρουμε πότε. Αλλά βγαίνει του χρόνου. In the mid lane. Yeah. Καλημέρα κιόλας όλα τα παιδιά πάλι. It definitely has been more electrocute focused, especially in matchups like this where you're laning into someone who has electrocute and you want to be able to match that extra burst damage. So I do find that quite interesting. I think it has to be said that Faker's Akali has been incredible. Πάντως αυτό το draft είναι T1 draft και μου αρέσει. Είναι πολύ πιο draft που η T1 μπορεί να κερδίσει τη Genji. Πώς ήταν το πρώτο game το έχασα. Φανταστικό. Αν είσαι Genji. Ήταν ένα κακό draft από T1 το οποίο δεν είχε πολλά win conditions. Οι Genji τους εμπαούλιασαν λίγο. Οπότε μετά... is going to rule the day here on the bottom side in these early few levels. Αν έπαιζε Guma Pace σε καλίστα δεν τον έχω δει. Δεν έχεις δει τον Pace σε καλίστα. Ο Pace με καλίστα ρε φίλε είναι... Ο Pace είναι prodigy. Όλα αυτά τα picks, τα mechanical picks τα παίζει πάρα πολύ καλά. Γιατί τα mechanics του είναι απίστευτα. Τελευταία φορά που είδα το matchup Chovy vs. Anivia vs. Akali ήταν ένας άλλος GOAT. Έπαιζε το Anivia και λεγόταν Caps. Α, φτεράκια. Active camo, οι απόψεις διήστανται ρε φίλε, δεν ξέρω τι να πω. Νόμιμο που καντέμιασε στους Spurs, δεν τους καντέμιασε εγώ, απλά είναι κακοί. Είναι η χειρότερη ομάδα που έχω δει Spurs, γι' αυτό βγήκανε δεύτερη. Ο average viewer είναι η χειρότερη ομάδα που έχω δει, γι' αυτό είναι η δεύτερη ομάδα στον κόσμο. And I kind of want to go back to the draft again. I know we've been talking about it a lot, but talking about this series as a whole, I feel like the value of the Xayah Rakan cannot be understated. Because Keria was unbelievable on the Rakan pick. Duro had a great game on it yesterday as well, don't get me wrong. But now you've denied that from T1 to have that comeback game where Keria really pops off on this champion. Obviously, he has a lot of others, but it's just another reason why I kind of like what Average view he το λέει για did τη with Genji. their bottom lane early pickup. Για είπαμε, σήμερα εγώ θέλω series, δεν με ενδιαφέρει ποιος κερδίζει πραγματικά. Θέλω πάρα πολύ να δω μεγάλη σειρά. Γιατί στο MSI ομάδες που θέλω να δω έχει άπειρες. Και ήθελα να δω και τις δύο από αυτές να περνάνε MSI. Δυστυχώς η T1 χάσαν από τους χλέ, οπότε τώρα πρέπει μία να χαθεί ό,τι και να γίνει. Δυστυχώς. Κοίτα, από την άλλη, αν περάσει η T1 στο MSI και την βάλουν να παίξει 6 το πρωί, μπορεί να έχουμε κόσμο. Once again, not using his own skin, which kind of makes me a little bit sad, but going for the Skinergy there alongside Duro this time. Gotta have the matching skins, that's the most important thing. Yeah. Κλέπεζε τρομερά. Φωκανάβης είναι ο θεός του game, ρε. Having a better time in the early laning phase, but that is to be expected in the range versus melee matchup. As he's just flapping around, having a good time. Not going to quite find that flash frost, but not going to be the end of the world. Είναι viewers στο αντίληψη. 6 το πρωί. Δεν κοιμούνται αυτοί 6 το πρωί. Όλοι καλοδεχούμενοι εδώ, παιδιά. Όλοι καλοδεχούμενοι. Yeah, well, they will be able to find him there with the Scryers. He's looking for the Grump, although might actually forego that. Ona moves over towards this first drag, and a very early one, as it only just spawned. Canyon coming down. Κοίτα, κοίτα. Έρθει στο MSI εμείς πόσο κόσμο είχαμε 6 το πρωί. 800 άτομα. Στο MSI ήταν λίγο κάτι άλλο, ρε. Ήταν πραγματικά κάτι άλλο. Χωρίς bots. Είχαμε μερικά bots, ρε. Τα bots γράφανε T1 μεγαλύτερο gen. Όχι, εντάξει. Faker moving down on the Akali. So early dragon pickup from T1 very early in this game. And it's once again, we're doing the Earth, Wind and Fire track.
Not going to be the same order this time around, as we'd need a Mountain Soul for that. As now Canyon gets the ward down. Good shuriken back. Έχουμε Is going to be there. 4-3 στο The handshake bot. comes through, and Duro trying to Δεν keep σεβάστηκαν τον the Honor. working. Ο Ruler για κάποιο λόγο παίζει 2v1, αλλά δεν κερδίζει ποτέ, γιατί ακόμα και να κέρδιζε υπήρχε backup και θα πάρουν το first blood πάνω στον Paze. Όπου στο laning phase δεν πήγαινε πάρα πολύ καλά. Η Ζάγια είχε το πλεονέκτημα. Όμως, εδώ είναι όπου η T1 θα παίξει το παιχνίδι. Okay, θα παίξει το παιχνίδι, θα πάρει gold lead. Επιτέλους. Πώς πήγε η Γουλουτζού, 2-1. Super late here, and yes, Canyon could deny Faker entry with some help from Duro, but it doesn't matter when the Zaya is just getting callisted there on the bottom side. Καλή στα static sieve, φαντάζομαι. Συχνό φαινόμενο Faker να παίζει ακάλι. Ναι, το παίζει πάρα πολύ συχνά. Είναι από τα αγαπημένα του picks. Ωραία, καλή αρχή. Okay, αυτό λέγεται αρχή με το δεξί για τους T1. And so Keen is mimicking more that one this time around as he's hitting the E's. And that is obviously the way that you win. Does have a slight gold advantage as a result. Ακόμα είμαστε χαλαρά, ρε. Ακόμα είμαστε χαλαρά. Γι' αυτό το game 5, γιατί μόλις μπούμε προς το game 4, αν αυτό τώρα πάει 1-1, στο game 4 θα είμαστε hot. In a great spot here for T1, so a much more even affair this time instead of Geng just kind of running away with the game from a very early mark in game 1. And I think unlike last game, T1 Και ας μην δούμε Κίνα, ρε φίλε. Ας τελειώσει η Κίνα όσο εμείς βλέπουμε Κορέα. Αυτό είναι το series. Ο Σμάστη απέγινε παίζει στους DK, στους μεγάλους DK. The bottom side prior they budgeted so much for in this draft is getting them the leads they want to have, that they need to have. Παιδιά, εγώ σας είπα, το stream εδώ, όταν βγάλω το πρώτο μύριο, μόλις βγάλουμε το πρώτο εκατομμύριο, θα επενδύσω όλα τα λεφτά για να φέρω την ελληνική elite, για να παίξει στο ελληνικό league, να σηκώσουμε 9 masters και να κάνουμε τη χώρα μας περήφανη. Εντάξει. Αυτό είναι το όνειρο. Βατάιλος, αν θες, ρε φίλε, σου παίρνω δώρο και εσένα κάτι. Γιατί πήρανε μόνο 2. Θα μπορούσαν να πάρουν και τα 3. Απλά ο Τσόβι τώρα πρέπει να τρέξει mid για να πάρει wave. Ναι, και ο Yorick πρέπει να πάει top για να πάρει wave. Ο Rumble το πούσαρε πάρα πολύ γρήγορα. Απλά ο Rumble δεν είχε equalizer, που σημαίνει ένα μείον μεγάλο cooldown για το fight. Και θα είναι η elite, θα διαλέξει το chat. Θα βάλω vote στο TikTok. Όποιος διαλέξει το TikTok στο βίντεο θα τους βάλω σε ομάδα και θα παίρνουν 10.000 το μήνα. Εντάξει. Level 6 for both of these bottom laners, but not really an all-in timing. Duro and Ruler do have the wave advantage right now. Canyon does have nature's Οπότε εσείς θα κρατάτε την μπάλα στα χέρια σας. 500 κάπα μόνο μισθή. Ρε φίλε, άκουμε λίγο. Όταν έχεις ένα όνειρο, τα λεφτά δεν παίζουν ρόλο. Γιατί μπορεί να δώσω 500 κάπα για αυτή την ομάδα. Ω, Πατσόβι! Ο Τσόβι νόμιζε ότι έχει damage. Εμπερδεύτην. Ο Faker θα φύγει χωρίς να κάνει flash. Μεγάλο play από αυτόν. Αλλά θα βάλω 500 κάπα στο team, φίλε, θα βγάλω 1 εκατομμύριο πίσω από αυτό το team. Δεν ξέρω, πολύ αργό game αυτό. Μου κάνει εντύπωση ότι το καλύτερο να ήταν στο lane. Χάνει. Μπορώ να μάθω τώρα αν αυτό το play δεν έπεσε. Well, let's see whether Ona can get over there and lock this one down, going for a reset prior. If that is going to be first item collected, then that is going to be a big advantage for the Vi, and I hazard to guess that the Sundered Sky Έβγαλε Rage Blade, ναι, δεν έβγαλε Static. Also done for Paze, as Doran throws down the equalizer once again. Man, he has been defensively equalizing all the time this game, as the Maiden is going to be taking. Τουλάχιστον ο Doran δεν χάνει lane. Όχι, ο Doran δεν χάνει lane, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Τσόβι απλά σκυλάρει. Κοίταρε, το πρόβλημα με το Anivia... Oh shit. Τσάτ! Νομίζω πως είναι η ώρα να γράψουμε ένα F. Όχι, εντάξει, teleport.
Ανεβαίνει η Ρενάτα παίζει με βιβλίο. Η Ρενάτα παίζει με βιβλίο, κυρίες και κύριοι. Πώς δεν το παρατήρησε αυτό? That feels so rough, the fact that it's the double dragon that you secured, you put the priority on it early, and then it's a Chemtech soul, which doesn't bolster your composition that much. Ναι, αλλά ο Ντόραν... It does help out. Τώρα οι άλλοι χάσανε δράκο, δεύτερο δράκο. Αλλά μεταφράζουν όλη τη διαφορά πίσω στον Ντόραν, για να μην είναι πίσω. Αλλά δείτε τι wave χάνουν στο bot. Και κανείς δεν έχει teleport. Η Καλίστα αυτή τη στιγμή πουσάρει και οι Genji δεν μπορούν να μαζέψουν. Θα μου πεις ότι αν μάζευαν μπορεί να τρώγανε dive. Πάρα πολύ πιθανό, αλλά η Καλίστα βγαίνει πολύ καλά εδώ στο παιχνίδι. Με Rage Blade'άκι έτοιμο, first blood στο όνομά της. Φαρμάρει και τα plays για να βγει μπροστά. Ναι, και από την άλλη Ζάγια φαρμάρει. Αλλά δείτε τώρα οι Ζάγια της λένε stop. Counter jungle έφαγε ο Canyon. Καλό play από τον D1. Το έχουν μεταφράσει σε ένα level διαφορά για τον jungler τους. Είναι πολύ σημαντικό. Αν έπαιρνε και το Scuttle εδώ θα ήταν πάρα φωτιά. It's about how much you want Genji to force fights for it when you're at your strongest in mid-game with mid-game Akali and mid-game Kalista, right? And that's where you want to be forcing Genji. Αυτό δεν τρέχει first strike. Είναι εύκολο να το προκάρει. Αυτός ο Maokai είναι Maokai που δεν παίζει για να τανκάρει. Είναι Maokai που παίζει για να ενοχλήσει. Πότε παίζεις first strike, το φαρμάρεις και παίρνεις λίγα extra gold κάθε φορά που πετυχαίνεις ε. Μαζί με το damage από το red smite είναι πάρα πολύ μετά το poke. Εδώ οι T1 έκαναν ψηλό outmacro κατά τη γνώμη μου τους Genji. Οι Genji προσπάθησαν να βγάλουν κάτι, αλλά κόπηκαν. Σπάει σε ποιο παιχνίδι, ρε? I think ironically, this sort of game pace and the slowing down of how the early game has progressed is really what ο Teams τον λένε παιχνιδάρα. Το έχω δει full positive reviews. When you are playing that more slow-paced, controlled composition where you have picks that want to come online later, this is how you just avoid interacting. Απλά όπως είπα και πριν, T1 θα έχουν θέμα με το να πλησιάσουν τους Genji και να παίξουν fight. Αυτό είναι το μεγαλύτερό τους πρόβλημα που τους κρατάει αυτή τη στιγμή λίγο περίεργα στο παιχνίδι. Ο Doran πήγε να κάνει περίεργο μου. Γιατί αν δεν μπορείς να πλησιάσεις το Anivia Maokai Yorick και πρέπει να το στείλεις, okay, όταν λέμε στείλεις τώρα να κάνετε όλοι μαζί τα cooldowns σας ταυτόχρονα, για να πάρετε τα kills, να πάρετε τουλάχιστον ένα, να σκοτώσετε τον King γρήγορα ή να σκοτώσετε τον Τσόβι. Εκεί γίνονται λάθη. Okay, γιατί όταν μπαίνεις full ευθεία, σημαίνει πως δεν έχεις backup σχέδιο. Αν αποτύχει το πρώτο σχέδιο, δεν υπάρχει δεύτερο. Γι' αυτό χρειάζεται η διαφορά στο gold ή ο επόμενος δράκος να πάει στα χέρια τους για να αναγκάσουν την Genji να είναι η ομάδα που θα πρέπει να απαντήσει. Δηλαδή, δεν μπορώ να μπω εγώ πάνω σου. Κρίμα, πρέπει να έρθεις εσύ σε μένα. Now Chovy going back to base. We'll see what he's going to be able to complete here, as he has completed the quest. Probably wants to get boots too, so he can immediately get some boots 3, and that is going to come on through. Άσπρες μπότες, extra HP που δεν έχουν καν damage ρε, με τα items που βγάζουν. Οι Genji θα πάρουν damage σε πάρα πολύ ώρα από τώρα. He's scaling up. Xayah is scaling up. Xayah has exhaust for safety later on too, making it more difficult to kill her. On top of her already safe ultimate, all the peel tools we mentioned. Right now we're looking at this game. Τα supports κλείνουν αντικείμενα. Τα mids έχουν κλείσει. Όλοι έχουν κλείσει από κάτι εκτός από τον King. Αντικείμενα όταν λέω όσο το support item, by the way. Ο King θέλει λίγο ακόμα για το Trinity, που λογικά θα το έχει στη βάση. Οι T1 ξεκινάνε το Herald, θέλοντας να γίνουν αυτοί που θα πάρουν τα objectives. Αλλά ο King και ο Faker παίζουν στο δικό τους κόσμο. Και εδώ Canyon η ερώτηση είναι, θα το ριζώσει το fight? Γιατί αν το ριζώσει, θα μπορούσαμε να έχουμε εξελίξεις, όμως απλά θέλω το Herald να πέσει. Σάρουνε mid, δεν παίρνουν κάτι παραπάνω. Το φαρμάριο παίζει πάρα πολύ. Καλό game από την One. Επιτέλους βλέπουμε τη One να παίζουν ήρεμα.
Αν μπαίνω και παίζω bottle flip στο League, λες να είναι troll. Με το καινούργιο champion που κάνει bottle flip. Τουρνουά θα κάνουμε, όχι απλά είναι troll. Θα κάνουμε τουρνουά. Τι σκάει το Bro, what the hell, τι έσκασε το Maokai. Έλα μάγκες, μαζευτείτε, έχουμε ξύλο. Ο Honor θα ενεργοποιήσει το Herald ώστε να το οδηγήσει, αλλά πρέπει να μπει τώρα γιατί αν δεν μπει τώρα αυτό θα φύγει. Πάμε, ο Κάνιον είναι μόνος του. Ο Κάνιον πώς κατέληξε μόνος του εκεί είναι μια μεγάλη ερώτηση. Θα καταφέρουν να βρούνε στόχους, όμως ο Ruler το παίζει τίμια μέχρι τώρα πάνω του. Ο Faker μπορεί να πάρουν το kill. Ο Ντούρο τρέχει να σωθεί. Ένας τείχος έρχεται από τον Τσόβι, αλλά δεν μπορεί να σώσει τίποτα. Ναι, το χιόνι κάνει spawn και το στάν πετυχαίνει τον Honor, αλλά μόνο ο Kin μπορεί να βοηθήσει εκεί. Τον βαράει με το φτιάρι, θέλει να πάρει το kill. Ο Honor πέφτει στον τοίχο. Ο Τσόβι σηκώνεται, φλασάρει από τον τοίχο και αυτός. Μπαίνει πάνω του ο Ντόραν, τον σκοτώνει στο τέλος. Και ο Kin πετάει τα παιδιά του στον Faker. Αποκλείεται να είναι μόνο οι δύο top laners ζωντανοί, σωστά. Αποκλείεται 8 άτομα να πέθαναν. Οι top laners είναι οι GOATs! Το έπαιξε ωραία εκεί ο Ruler. Ο Ruler πήρε πάρα πολύ πίεση πάνω του. Αναγκάστηκε να κάνει βέβαια όλη την νωρίς και η Vi τον έπιασε μετά, τον εγράπωσε. Όχι, Κέρια. Ωραία reactions από τον Κέρια. Τα mids δεν έχουν τυπεί. Πήραν τον Δράκο. There's just no two ways about it. T1 Nice. not able to make it happen here. Yeah, Ono was not on the Krugs, by the way. He was like, no, guys, we're not doing that. Initially, I thought with this fight, Genji had maybe Με το πώς συνεχίζει το fight. Ο Κάνιον φάνηκε σε πολύ περίεργη θέση. Γιατί η μισή ομάδα του είναι πάνω. Και μετά ο Ντούρο φεύγει από την άλλη, οπότε ο Κάνιον μένει μόνος του. Ο King κυνηγάει το Faker, ο Τσόβι τώρα κάνει teleport. Οπότε ο Κάνιον καταλήγει κυριολεκτικά μόνος. Εδώ η Ρούλα εξυψώνεται και φλασάρει. Και παίρνει όντως πολύ cooldown για να πετάνε. Ο Τσόβι απλά δεν έχει damage. Ο Τσόβι παίζει ανίβια χωρίς damage. Εδώ σκαλεί Genji. Ρε ντούτια η Genji. Είτε εδώ τον King, παιδιά. Also that ghoulie wall position, so Ona couldn't flash over the actual wall was so good. They needed the Callisto alive to deal with. Τώρα αυτό που κάνεις είναι αστείο. Τώρα αυτό που κάνεις πιστεύεις ότι είναι αστείο, θέλω να μου πεις. He's the master of minions. He really is. His own and the opponents, as he will just force them on a merry goose chase. Ο Honor δεν μπόρεσε να κάνει flash γιατί υπήρχε έξτρα τείχος. Με έκοψε. Όχι, έπρεπε να κάνει flash τον Τσόβι, γιατί ο Τσόβι θα παίζει το fight μέσα από τον τοίχο μετά, θα τους έστειλε γκουλάκ. Κίνα ρε, εδώ πέρα πέθανες. Γιατί έχει μπει με overheat τον Doran, σε έχει ψήσει. Faker. Έχει ulti ο Faker, αλλά δεν έχει που να την κάνει. Μπαίνει μέσα και ο Ντούρο για να πει ότι θα είμαι κι εγώ, θα έχω μια συμμετοχή. Άρα ανταλλάζουν ένας για έναν, όμως οι T1 που σάρουν για το Tier 2 Tower, που δίνει παραπάνω gold. Ruler's not going to be able to defend himself here alone, so there's going to be some tough calls made for Genji. They are going to commit to that topside turret and trade, but T1 can match that. Παιδιά, αν χάσουν το tower είναι καλό για την T1. As well as mid-side prio, so T1 getting a lot in this instance. Έχουν και άλλο wave. Δεν ξέρω αν ξέρουν ότι μπορούν να συνεχίσουν. Γιατί ο Kin έχει teleport μόλις βγει, αλλά βγαίνει σε 10. Φεύγει ο Honor, όμως ο Doran μένει. Γέρνουν πίσω του. Γέρνουν πίσω του. Η Duracell σιγά θα κάνει teleport. Οκ. Φοβήθηκαν ότι θα κάνει teleport και τον έκλεισαν από την πλευρά όπου προλαβαίνει να τρέξει. Και εδώ πήγαν από πίσω του. Θέλω να πάρουν vision. Καλός ο Doran τότε. Πολύ καλός ο Doran τότε. Τσάτ χεϊτάραμε σήμερα τον GOAT. Τον Doran ή πήραμε ρεπό, ρε. Είναι κανείς που πήρε ρεπό. Ρωτάω. Very, very scary on this rumble and has a slight gold lead. And after that last team fight, I was expecting Keen to just run away with this game. Things a lot more even on that top side than we expected. Still T1 with a slight gold advantage as the Baron has spawned. Keen going to get his hand shook. Looks for the ghoulie wall as it is often about Keen getting killed and then going on a rampage afterwards. Not going to happen this time around. So a bit of a difference. Τον λέει προχθές τον έκραζε my streamer. Πες μου μία φορά που έχω κράξει τον Doran. Μία.
Get Στον Doran ο παγκόσμιος πρωταθλητής στο top lane. Αυτό που σκάει ο Μάοκα είναι άδικο, παιδί. Αυτό που σκάει ο Μάοκα δεν είναι normal. Δείτε το τι damage έκανε στον Pace. Από μπούκιος που. Σε 2 να περπατήσει, έχασε στο fight. Ζώτο. Ο άλλος περπάτησε στο ριζότο. Βέβαια έχει ulti. Η Duracell πλησιάζει, δεν μπορεί να τον πιάσει. Θα ανταλλάξουν cooldowns, αλλά ο Faker ξεφεύγει με την καλύτερη ανταλλαγή από το μέσα. Ας πως έχει τόσο vision score, τα σπαμάρει τα ποτέ. Το game πως πήγε ήταν stomp το πρώτο game. Αλλά το δεύτερο είναι πολύ πιο ωραίο. Και γιατί πιάνετε, αυτό ήταν καλό. Είδες ulti Maokai και ulti Rakan, ενώ Rumble σου booster wave στο bot, που σημαίνει ότι κέρδισες tempo. Θέλω πως ο Canyon με αυτό το setup δεν μπορεί να τανκάρει ποτέ. Το build δεν είναι το optimal build στον Maokai, γιατί η Riot έχει κάνει συγκεκριμένα nerfs για να πέσει αυτό το build. Ο Honor εδώ πήγε να με σαλέψει. Λάκος. Η skills δεν καταστρέφει καλίστα. Καλίστα είναι πολύ διαφορετικό το gameplay της. Είναι σαν να λες ότι ξέρεις, το Σένα χάνει στο scale γιατί δεν βαράει τόσο γρήγορα. Είναι διαφορετικό το gameplay. Ο King παίζει πολύ ωραία εδώ πέρα γιατί βγάζει τον Faker εκτός του, παίρνει το ulti. Παίρνει το ulti. Ο King κάλυψε το flank. Έχει τρομερό στήριξη ο King σήμερα. Uli wall, T1 pull away from the fight. It's 2 dragons apiece, even though the Chemtech Soul isn't the biggest win condition. It's slowing the game down once again. Δύο δράκοι heal και shield. Δεν είναι κάποιο τρελό. Δηλαδή, σαν δράκοι, οι δράκοι που παίρνουνε, δεν είναι insane για τους Genji. Τα στατιστικά τα οποία βγάζουν αυτοί οι δράκοι είναι irrelevant. Μεγάλα heals δεν έχουν, μόνο Yorick έχει από το. Δηλαδή δεν βάζω μέσα του Maokai και Rakan τώρα, είμαστε ειλικρινείς. Μεγάλα shields δεν έχουν. Οπότε αυτό που κυνηγάει η Genji εδώ είναι το Soul. Ακόμα και το Tenacity το οποίο παίρνουν δεν είναι τόσο insane σαν στατιστικό. Οι άλλοι δεν έχουν καν hard stance για να τα μειώσεις. Παίρνεις λίγο το slow resist από το Tenacity που είναι λίγο. Αλλά το πιο σημαντικό είναι το Soul. Αν πάρουν αυτό το Soul με το team comp που έχει T1, το damage reduction που παίρνεις στο μισό σου HP, με Anivia και Yorick και αυτά τα picks, θα σε κρατήσει πολύ καλά στο game. Rod of Ages level up, so he's now level 16. 2 levels above Faker and has that rank 3 ultimate, which is a big problem for T1. Το Τσόβι πήγε δεύτερο Rocket Ball, δεν θα κάνει damage ποτέ. Θα κάνει damage, θα κάνει κάτι μόλις βγάλει το Malignance, αλλά είναι περίεργο γιατί αυτή τη στιγμή ο Maokai βάζει Magic Penetration και για τον Τσόβι. Ο Τσόβι μόλις βγάλει Malignance θα βάζει Magic Penetration και για τους δύο. Και γι' αυτό θέλω να παίξουν μετά αργά το fight. Το Τσόβι εδώ πέρα δεν θα πιαστεί. Ο Yorick κάνει recall, θέλω να δω αν έχει αντικείμενο, αν και έχει σπάσει τον build του στα 2. Έχει gold, μπορεί να κλείσει κάτι. Μπορεί και όχι, δεν είμαι σίγουρος. Ωραία, κλείνει το Sojin. Κλείνει το Sojin, οπότε έχουν 2 items και οι 2 top laners, οι junglers, στο δικό τους παιχνίδι. Maybe getting the Baron could be what keeps them in this game, but otherwise their clock feels like the hourglass is running out of sand here. And you see how they try and collapse in on mid when Genji are pushing up, but with that mid tower still being there, they can just retreat back. Ο μόνος τρόπος είναι τα objective και έχουν φεϊλάρει 2 objective series γιατί χάσανε 2 δράκους. Και το να πάρουν το soul point ήταν μία από τις προϋποθέσεις τις οποίες είχαμε θέσει, ώστε οι T1 να αναγκάσουν τους Genji να παίζουν σε κακά σημεία. Καλύτερα μπορεί να πάει Jackson, μπορεί να πάει Terminus Jackson, ναι. To get this fight working, maybe that classic T1 Baron is going to be the angle. Look at Ruler doing blue buff right now. They're just giving him all the money so he can get that IE as fast as possible. Understandable. Ο μόνος με πλεονέκτημα στο XP είναι ο Honor. Είναι 15 στο 13, ας πούμε 14. Canyon, ένα level πάνω στο Maokai, irrelevant. Honor will be imperative, will have the GA coming up pretty quickly.
Αυτά τα games είναι ο λόγος όπου ο κόσμος λέει πως η Genji είναι βαρετή. Όταν η Genji θέλει να παίξει αργό παιχνίδι, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Το λαζεράκι. Ποιο flash. Έκανε flash ο Ruler και όχι ulti. Ώστε αν κάνει flash... Όπα, τι damage ήταν αυτό, φίλε, fake. Δεν έχει αρκετό energy, δεν μπορεί να πάρει το kill, αλλά ήταν καλό play. Ο damage ήταν πάρα πολύ. Εδώ παίρνει το flash του Ruler. Και όπως είπαμε, ο Ruler έκανε flash γιατί αν έκανε ulti πρώτα, μετά μπορεί να τρώγε ulti από τη Vi στην συνέχεια και να πέθαινε. Οπότε έκανε flash για να κάνει predict το flash του Honor και αν ο Honor έκανε ulti, θα ultare. Πήραν το flash, πήραν το TP, πήραν το αυγό. Μπορούν αυτά να τα εκμεταλλευτούν. Ένας TP, ερχόταν καλύσταρα, ήταν ακριβώς από πάνω. Μόνο του τον είχε, αλλά με την καλύσταρα είναι λίγο επικίνδυνο. Δεν ξέρω αν μου αρέσει αυτό από την Genji. Ο Τσόβι, χωρίς αυγό, κινδυνεύει όμως ο Κέρια, μπαίνει πάρα πολύ ευθύ και κάνουν target τον Τσόβι. Τον σκοτώνουνε, αλλά παιδιά αυτό σημαίνει πως η Ζάγια μπορεί να παίξει το fight. Ο Ruler πεθαίνει, ο Pace Kaitari πηγαίνει στο Blastcon, μπορεί να φύγει μακριά και μετά τραπτάρουν όλοι οι Genji. Θα τους πάρουνε σχεδόν ace. Και αυτό το είπα, δεν μου πολύ αρέσει για τους Genji. Το κάιταρε ωραία εδώ ο Pace. Πάμε λίγο. Θέλουμε σειρά. Δεν ξέρω γιατί πήγανε Baron. Δεν ξέρω καν είχαν τα spikes. Το θέμα είναι πως όλα καίγονται πάνω στον Τσόβι. Και αυτός που πρέπει να κουβαλήσει όταν γίνεται αυτό είναι ο Ruler. Αλλά ο Ruler βγαίνει εκτός position, σηκώνει τα φτερά. Ναι, κάνει πολύ damage εδώ, αλλά ο Honor τον πετυχαίνει πάλι με το δεύτερο Q. Και ο Maokai είναι σε φάση. Κάτσε ρε μπάγκες, εγώ παίζω Maokai. Ένα ε και ένα ulti κάνω, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Πήρε reset και κατάφερε να καιτάρει και τα τελευταία ότος για να μην πεθάνει. Όλη η διαφορά είναι πάνω στον Honor. Είναι όλη η διαφορά πάνω στον Honor. Όταν θα παραδεχθείς ότι ο Honor τους καπάρει όλους τους κανάβιδες, κανιώνες και λοιπούς μέτριους, να βάλω το series της Παρασκευής. Δεν νομίζω ότι πρέπει. Κανάβι μαγκό. Ρε, παίξανε fight, ενώ ο Τσόβι δεν είχε κάνει τρίτο item. Ο Τσόβι με το build που παίζει είναι NPC. Δεν κάνει damage. Πήγε Road of Ages Rocket Belt, φίλε. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν χώρες όπου αυτό το build μπορεί να σε βάλουν και μέσα. Είναι insane. Έχω ένα φίλο στη ταινία, μου τα λέει από εκεί πέρα. Κάτσε να δούμε τον Honor σε Worlds Buff. Ρε μαλάκα Αναστάση, τι με νοιάζει το Honor σε Worlds Buff. Ο άλλος ο Κανάβι παίζει το καλύτερο League of Legends που έχω δει στη ζωή μου από Jungler. Τι με νοιάζει το Worlds Buff. Κάθεται και πήρε μια ομάδα η οποία είναι 5 καλοί παίκτες, αλλά κουτσί χαζοί παίκτες, ρε φίλε. 0 brain cells έχουν όλοι μαζί αυτοί στους Hanma Life. Και τους έχει κάνει υπερομάδα γιατί απλά τους έχει σαν ρομποτάκι και τους λέει φύγαμε. Αυτό που κάνει ο Κανάβι, σας λέω, δεν το κάνει κανείς Jungler στον κόσμο. Δεν μπορεί να το κάνει άλλο στο Jungler. Αυτό είναι πρόβλημα. Αυτό μπορεί να είναι ένα πρόβλημα. Γιατί τον τσιμπάνε μετά, τον τζάρουν ωραία. Πού πάει? Πού πάει ο Pace, ρε? Ο Pace γιατί δαιμόνισε? Αυτό είναι win trade. Wait, αυτό είναι win trade. Ο ένας τρελός μετά τον άλλον μπαίνουνε, φίλε. Ο ένας τρελός μετά τον άλλον. Τι κάνουνε? Replay. Δηλαδή εδώ ο Honor. Άντε πες ότι πιάνεται, οκ. Και το τυχάκι τον κόβει τείχο σε τείχο τον παίξανε και πεθαίνει. Ο Pace τι κάνει?
Κύριε Αλήμα, λέγε παίζει τρελός, εγώ δεν έρχομαι. Έφυγε από την άλλη. Δηλαδή, άντε πες η Βάη, πιάστε και ρε φίλε, Βάη πέθανε. No, he didn't. He didn't need to do that. They could have just let Ona die, and that wouldn't be good, but it wouldn't be that bad. But they No, but you know what happens? Pays keeps a friend. Okay? Ona's like, thanks, man. Παίζει είναι You didn't bro have to do που that. θα έμπαινε παντού για το φίλο του. Κοίτα, αλήθεια, respect. Still buddies. that goal. Οκ, ο Pays εδώ πέρα έδειξε θα πει ομάδα. The immediate spike down. I just think that there's a feeling or a tendency, especially with a lot of our LCK teams right now, this road to MSI in particular, including our play-ins. Τώρα αυτό ήταν κακό, γιατί είχαν πάρει πάρα πολύ μπρος. Και δώσανε 3 kills. Ο Τσόβι θα φτάσει σε 3,5 items, η Ζάγια θα φτάσει σε 3,5-4 items σε λίγο. Δώσανε χρόνο, ενώ τον είχαν πάρει πίσω. Πρέπει να σκεφτούμε ότι το επόμενο fight, ειδικά το επόμενο fight που θα είναι στο Δράκο, είναι χωρίς το GA του Honor. Και ο Honor χωρίς το GA, το goal το 2200 που είναι μπροστά, δεν είναι ό,τι φαίνεται. But I agree, they did not, and they chose to, and now Genji are back at the driver's seat a little bit here. Still down on goal, but we've already discussed so much about the compositions, and those flashes are back up. Ruler's got his flash back up, Chovy's about to have his. Ο Μπουλί. Faker looking for an angle towards Chovy. Faker. As he does Άκαλα. dash on in. There's a grand entrance, and Άκαλα. Faker is just taken out. Δεν ξέρω τι κάνουν. Finds the feather, and the Akali falls. Δεν ξέρω τι κάνουν. Ήτανε ενδιαφέρον ότι τον βρήκε. Δεν ξέρω γιατί ξαναμπήκε. Δεν ξέρω γιατί έκανε πάλι dash μέσα. Oh lord, oh lord, oh lord. Bro, οι T1 έχουν τρελαθεί, φίλε. Έχουν τρελαθεί. Ρε, να τώρα εδώ, κάποιος πρέπει λίγο να τους ηρεμήσει. Ντόραν, γίνει η φωνή της λογικής. Γιατί μόλις πέταξαν όλο το gold, δείτε εδώ, θα χάσουν tower. Πέταξαν όλο το gold lead. Κιν χέστηκε πάνω, εντάξει, δεν πειράζει. Ο Κιν δεν πήγε για το tower. Θέλει να παίξει για το Δράκο. Καταλαβαίνω και δεν έχει teleport εκεί, ενώ ο Ντόραν έχει teleport, γι' αυτό έφυγε. To their ability to deal with this composition. We talked about all the peel tools, but they're starting to really feel like they're being realized in this Τι κάνει η game. γυναίκα του άλλου, ρε. 15 seconds of dragon spawns. Genji don't get further any control. They don't look for the nature's grass siege on a turret, but they will. Ωραία, αυτό τι έδωσε, αν μιλήσουμε για αντικείμενα, γιατί δεν πήγε recall ούτε ο Τσόβι ούτε ο Ruler. Παίζουν με τα ίδια items που είχαν, ο μόνος που πήγε recall είναι ο King. Ο Δράκος ξεκινάει, ο Honor θέλει να πάρει το steal, γιατί αυτό μπορεί να είναι το soul για την ομάδα του, και το soul είναι σημαντικό. Ωραία, ένας τείχος. Ωραία, ένας τείχος. Ο Honor θα το στείλει. Honor και το στείλσιμο μπαίνει μέσα. Το 50-50 μπορεί να είναι γεγονός, το παίρνει ο Maokai. Η Vi πεθαίνει, το fight ξεκινάει. Τα φτερά πετυχαίνουν, το backline, 2 άτομα και μετά ο Duro μπορεί να πάρει το flash από τον ένα, αλλά πεθαίνει και αυτό στην πορεία. Ο Faker ορμάει στο fight με το κεφάλι ψηλά. Το exhaust δεν μπορεί να βγάλει value, θα σκοτώσει τον Τσόβι. Και μετά, όχι, δεν ήταν Τσόβι. Ήταν ο Ruler αυτός που σκότωσε. Και τώρα η T1 μπορεί να πάρει πάλι μπρος. Ναι, ο Τσόβι πετυχαίνει το stun, σταματάει για λίγο αυτή την επιθετική κίνηση των αντιπάλων του. Και ο τείχος είναι τεράστιος. Χρησιμοποιεί το recall, αλλά ο Faker χρησιμοποιεί το μυαλό του. Και το μυαλό του Faker θα δουλέψει, θα δουλέψει. Κερδίζουν το fight. Goat versus Goat, πάμε! Όχι, τον βλέπει τώρα. Τσόβι, δεν ξέρω ποιο είναι το play. Τι win for Gen G, brothers! Θα πεθάνει και θα κάνουν baron οι άλλοι. Θα πεθάνει, θα είναι νεκρός και οι άλλοι θα κάνουν baron. Πέντε 5-4. Έχουν 1 λεπτό μπροστά τους. Είναι 5v4 στο 40 πόσο είμαστε. Πιστεύεις δεν μπορούν να κάνουν baron, δεν μπορούν να φορσάρουνε. Έχουν 1 λεπτό. Τουλάχιστον πρέπει να πάνε και να πάρουν όλο το vision και να φορσάρουν face checks. Τουλάχιστον. Αλλά γνωρίζοντας τους T1, είναι πολύ πιθανό να πάνε και να τρέξουν μέσα στην αντίπαλη βάση. Πήραν τον Baron. Μα ναι, δεν μπορείς να κάνεις contest. T1, κάνω εγώ τα calls, εμένα τα ακούμε, πάμε. Κοίτα, είμαι λίγο απογοητευμένος από τη Ρούλα. Αλλά δεν φταίει και η Ρούλα, ρε φίλε. Όταν ο mid laner σου μπιλντάρει έτσι, πώς μπορώ να πω ότι φταίει η Ρούλα. Ο mid laner σου είναι ο Τραμπ, απλά χτίζει τείχους.
The Rumble has turned out to be the walking barbecue that Εγώ T1 σκεφτείς και needed. πάει MSI. That Ναι, has παιδιά, allowed είναι Pace το get so MSI much work Turbo on the Series, έτσι λέγεται. equalizers MSI in Turbo these Series. teamfights have been game-changing. The problem is, though, What's this Baron, we saw what happened in the last one when Ona tried to get on the tower and hit it and how difficult it was. Αυτή ο and Τσόβι, how με αυτά easy που got χτίζει. punished. You're playing a composition where your longest range champion is a Kalista. Sieging is not easy into this Genji composition. Η Genji, I just don't think they're gonna αυτό make που το έχω much πει και για headway άλλα in team terms comps, of δεν the παίζει base. σύμφωνα με αυτό που έχει ντραφτάρει και σύμφωνα με αυτό που χτίζει. Και καταλαβαίνω ότι ακούγεται περίεργο. Αλλά οι Genji θέλουν απλά αργά fights. Τι θέλουν, Maokai, η Ανίβια να βάζει το χιόνι, να βάζει τους τοίχους, να βάζει τα Qs. Κάθε φορά που έχουμε δει την Genji να φαϊτάρει, οι αντίπαλοι απλά παίζεις 5v5 ξύλο στο διάλειμμα. Εκεί πέρα, στο ξύλο στο διάλειμμα, κερδίζει T1. Το comp της είναι καλύτερο για αυτό το σκοπό. Παίζεις full AP Maokai και δεν έχεις ποκάρει ποτέ. Και αυτοί είναι οι λόγοι όπου οι T1 τώρα πάνε και να πάρουν το πρώτο inhibitor. Το ριζότο θα ξεκινήσει, είναι αργό βέβαια, θα κάνει λίγο damage εδώ. Δεν είναι εκεί ο Τσόβι για να βάλει τον τοίχο. Ξύλο στα αποδυτήρια, let's go. Α, ναι, το καινούργιο είναι ξύλο στα αποδυτήρια, όχι στο διάλειμμα. True. And man, 6 elemental drakes so far. The next one, 1 minute 20. And finally, the Chemtech Soul will come in. The Rebel Baron power play sitting at 1400. Not a whole lot has been gained. Ρούλα, εδώ θέλω μία ερώτηση, φίλε. Αν κλικάρεις μπροστά στα μούτρα του Pace και να βαρέσεις 3 φάπες, τι θα γίνει? Επίσης η Καλίστα δεν πήγε Jaxo, πήγε Guardian Angel και πήγε και QSS. Για όλος βλέπει Equalizer και φλεϊμάρει τον Τσόβι από συνήθεια, θα τρελαθώ. Έλα, 40 λεπτά παιχνίδι, παιδιά. Αυτά είναι τα ωραία. Το Inhibitor μια τακτική κίνηση να το αφήσουν να πέσει. Γιατί το αφήνουν να πέσει? Για να έχει βγει μέχρι πότε? Για να έχει βγει κοντά στον Baron. Οκ. Το ακούω. Το άφησαν να πέσει τώρα γιατί ο Baron βγαίνει σε 3. Το Inhibitor βγαίνει σε 4,5. Οπότε το Inhibitor θα είναι ok όταν θέλουν να παίξουν τον Baron και θα είναι λίγο εύκολο να κάνουν, να απαντάνε στα waves. Γιατί αν το άφηναν και το Inhibitor έπεφτε πιο μετά θα είχαν συνέχεια πίεση Inhibitor. Αλλά, Σούλης. Ο Τσόβι τι κάνει εκεί? Ο Ρούλερ τι κάνει εκεί? Ο Ρούλερ σηκώνεται, ο Τσόβι κάνει stance, θα πεθάνει πρώτος ο Ρούλερ και μετά ο Γόνερ μπορεί να πάρει δεύτερο kill. Ο Ρακάν θα πεθάνει και εδώ το game τελειώνει. Η T1 για άλλη μια φορά μπορεί να παίξει ξύλο στο διάλειμμα και εκεί είναι που κερδίζει. Κυρίες και κύριοι, θα έχουμε σειρά! Ούτε ένα fight όπου οι Genji παίξανε όπως έπρεπε και κάθε fight όπου οι T1 το τιμώρησαν. Οκ, αυτό είναι το μυστικό, ότι τιμωρούν ξανά και ξανά και ξανά. Πάμε και... Θα έχουμε σειρά, θα έχουμε views! Μαζευτείτε chat! Φέρτε τους φίλους σας, τα ξαδέρφια σας, φέρτε τους όλους. Δεν θα τελειώσουμε 3-0, 3-1 τουλάχιστον. Αλλά λέμε Τσόκι. Yeah, I'm loving it. Παραλίγο ντουρό. Τι ακριβώς κάνει η Genji? Αρχίζω και ταράζομαι. Είναι anti-support. Πες μου ότι είναι anti-support. Σε παρακαλώ. A lot of things to hit. The Poppy support is the option for Duro. It's been such a classic counter pick too, the Zahen into the Scion, because it has the free early game. The Poppy, it's a great choice here as well. There's so απλά δεν μου κάθεται καλά το mail στο ruler, δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά δεν μου κάθεται καλά το mail στο ruler. Δεν με γεμίζει, γιατί all time έχει παίξει κανένα game. Είναι το πρώτο του official game με Mel. Scion mid. Scion mid. So Faker has played this before. I was actually there, was not sure it's Faker.
T1 fighting. Και μετά έχει Σαλί vs Poppy. Ο Ντούρο ήταν main Poppy, ήταν τρελός main Poppy. So you're telling me you have an Alistair, Senna lane, you have a Sion. Ο Ντόραν έκανε τρελό step up φέτος. Bro, το μόνο step up που παίζει να έκανε ο Ντόραν είναι σαν αυτό από την ταινία και να άρχισε να χορεύει. Γιατί step up σε gameplay δεν ξέρω που το είδες. Παιδιά, ο Τσόβι ήδη ξεκίνησε. Δεν πήγε καν κάποιο rune για να κάνει damage. Πήγε face Drasani. Οκ, ήδη δεν έχει damage. Είχα φέγγερ τι παίζει. Παίζει με τα μάτια. Ποιος νίκησε το draft? Οι viewers. Θα δούνε Sion Mid και Jace Jungle και Zahin vs all αυτό. Για κάποιο λόγο μέλη στο Ruler. Anyway, Ruler είναι το καλύτερο AD carry, πρέπει να το δείξει, φίλε. Σε αυτό το game, άκουμε λίγο, το face rush που πήγε δεν είναι κακό εναντίον Wukong και όλα αυτά. Versus του Sion, δεν θα μπορείς καν να το προκάρεις. Εγώ αυτό καταλαβαίνω, γιατί δεν θα μπορείς να το ρίξεις στο HP. Αλλά μέσα στο teamfight, όταν ο Olaf λέει charge και τρέχει κατά πάνω σου και μετά σου ανοίγει, γιατί θα σου ανοίξει ο Olaf, παιδιά. Δεν έχει τίποτα να τον ματσάρει, εκτός από τον Zahin. Θα χρειαστείς το face rush για να καητάρεις το ulti του. Δεν ξέρω η Genji τι έπαθε σε αυτό το draft. Μα όταν πήρανε Mel στο 3, δεν κατάλαβα τι πάνε να κάνουν. Εδώ τώρα παίζει και να ψοφήσει ανάλογα στο skipper βέβαια. Αλλά έχασε το canon big. And look to take out all of these minions. Keen realizing that he probably All time ruler use better. So isn't going to stop him just yet. Azona is finishing his full clear Always on the ruler. side. Canyon doing a very similar thing as he did. Just have a bit of a check-in towards the top lane just to make sure that Keen was going to be okay. He was, and then Ακριβώς γίνεται εδώ. to his crows. Για το chat έχει hypάρει. Το chat έχει hypάρει. Πίσω. Από πότε παίζει το Chase Jungle? Από πέρσι. Έχω ανεβάσει και βίντεο γι' αυτό. Ερφαρισμένος μεν, δεν ξέρω τι θέλει να κάνει ο Canyon εδώ. Αλλά ο Jace είναι πολύ δυνατός με το καινούριο item που... το Cycle Sword, που έχει φάει buff. Το θέμα είναι ότι μπορεί να πάει τελείως διαφορετικό build. Δεν ξέρω αν τα ακούτε. Πάμε για Noi PT1. Τι σημασία έχει, ποιος θα ήταν κάρι? Ο Ζαχέν είναι το μόνο πρόβλημα, αλλά... δεν σε ενδιαφέρει κιόλας, κατάλαβες. Δηλαδή θα βγάλεις armor penetration, ο ένας κάνει true damage. Η Σένα θα έχει κλιβεράκι σίγουρα, ο Wukong έχει το Q. Όλα αυτά μπαίνει στο backline, θα τους τρέχει. Δεν είναι ότι η περίπτωση όπου θα πεις δεν κάνω damage. Αν μείνεις πίσω, έμεινες πίσω, έχασες. Το Olaf είναι ο βασιλιάς αυτή τη στιγμή. Όλα είναι για τον Olaf. Τελευταία φορά που είδαμε Mid Sion ήταν το 2021 που το έπαιξε ο Τσόβι. Τι έχουν κάνει στο League, τι έχουν κάνει ρε παιδιά? Από τη μία παραπονιέστε που δεν βλέπουμε διαφορετικά picks και από την άλλη παραπονιέστε που βλέπουμε διάφορα πράγματα. Αυτή τη στιγμή αυτό που κάνετε είναι ότι φάσκετε και μετά τι κάνετε? Αντιφάσκετε. Καταλαβαίνετε το πρόβλημα. Ο Τσόβι δεν μπορεί να κάνει damage στον Faker. And it's kind of weird. It's reminding me of like, you know, 2012 TSM. You know, just watching Reginald run around the rift on Sion before he became a real champion and not just a stun. Για οι Έλληνες, αυτό που είμαστε προπονητές του καναπέ, από πού προέρχεται? Οι πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες έγιναν στην Ελλάδα. Οπότε ήμασταν οι πρώτοι οι οποίοι ήμασταν master όλων των σπορ. Είναι μέσα στο DNA μας. Πού έπαιξε η Ρούλα? Δεν το έπαιξε άσχημα. With a shock blast, there it is. Well, that's the thing about Jace jungle is he doesn't have that great CC setup that a lot of junglers have, but he can at least just kind of hang out and get some first strike gold. If he doesn't see the angle for the kill, he just shock blasts in and at least collects some money for his trouble. Είναι μια βόλτα έξω να δεις τοξικότητα στη Γαλλία και στην Αγγλία.
the top lane. And του he βλέπω camps to κουσέ. pull back into longer lane, but mid and bot lane, there's a lot of CC to work with, which I think is kind of important if you are having that Jace jungle. Otherwise, it is just that farm into first strike poke. Yeah, and we saw even the Mel can you do Senna setup for the Jace potentially. Το της Mel είναι ότι γυρνάει ευθεία. Είναι σαν homing spell, ότι πηγαίνει κατευθείαν εκεί που είναι ο αντίπαλος. Είναι λίγο ηλίθιο. Είναι σαν να σκριπτάρεις. Οκ, σαν να σκριπτάρεις. Στέλνει το spell όπως θα το στέλνει ένα script πίσω στον αντίπαλο. Όσο stacks θέλουμε παίζει να κοβαλήσει, στα 60 ξεκινάει το game. Έρης ένα. Ενδιαφέρον και η επιλογή του Έρη. Παίζει το ίδιο τρί που παίζει στο Deathfire Touch. Δεν πρέπει να υπάρχει κάποια διαφορά εκεί. Αλλά... Οκ, επιλέγεις να πας και με την πιο defensive επιλογή. Πω, παιδιά, η Σένα με το Έρη που παίζει είναι καλύτερο support για τον Όλαφ μέσα στα fights. Το καταλαβαίνετε αυτό, γιατί μπορεί να τον χιλάρει καλύτερα, να τον σιλντάρει καλύτερα. Όπα. Bro, ο Faker είναι στο grind set. Πρέπει να φλασάρει ο Ντούρο στον τοίχο. Αναγκαστικά. Αλλά ο Faker είναι πραγματικά στο grind set εδώ. Κατεβαίνει bot με το ulti, τρακέρνει πάνω στον αντίπαλό του. Διπλό flash καίγεται από την Genji. Και τώρα η Ρούλα αναγκαστικά πρέπει να φύγει πίσω και έχουν και οι δύο τυποί. Και έχουν και οι δύο τυποί. Και ο Ρούλα και ο Ντούρο. He kind of becomes a global threat with his ultimate between both top lane and mid lane for roams because it's not a train anymore, it's a boat. Yeah. He's going straight to. Δεν ξέρω, δεν θέλω να τον κατεμοιάσω, αλλά μου φέρετε free game για την D1. Multiple critical flashes here. So that is. Οκ, δεν θέλω να τον κατεμοιάσω, παιδιά, πραγματικά, αλλά μου φέρετε free game, free game. Όσο περνάει έτσι η ώρα, οι άλλοι πήρανε Jace, Annie, Mel. Δηλαδή, όταν ο Όλαφ βγάλει Death Stance ημώ, πώς πεθαίνει. Ο μαμά μου πώς πεθαίνει. Πρέπει να πάει Serpent's Fang, ο Canyon, γρήγορα. Δεν ξέρω να το βγάλει πρώτο, γιατί βλέπω ότι είναι στο grind για το πρώτο. Αλλά πρέπει να βγάλει Serpent's Fang, όπως και τίποτε. Και ο Ζαχέν να είναι παντοδύναμος. Ρε! Δεν μπορώ να κατεμοιάσω. Καταλάβατε το. Ακόμα και εγώ δεν μπορώ να κατεμοιάσω ένα game το οποίο θα πάει καλά με αυτό το draft για την ομάδα των T1. Δεν γίνεται. Δείτε τι κάνει ο Τσόβι, παιδιά. Δείτε τι κάνει ο Τσόβι. Αλλάζει το άγκρο του tower. Τι παίξανε, bro! Bro, what? Canyon πάνω από τον τοίχο. Με το first strike combo. Και ο Τσόβι ωριακά μπορεί να πετάξει τη φωτίτσα και να πάρει first blood. Ακουστικό. Παιδιά, δεν έχει καν σημασία τι έγινε εδώ. Εγώ είπα για τον Όλαφ. Ο Σάιον είναι απλά επιβάτης. 400 gold μπροστά ο Jace. Πήρε τα voids. Πήρε 3 voids ο Jace, είναι 400 gold μπροστά. Θα πάρει και τα camps. Θα κλείσει πρώτο item στο recall. Τελευταία φορά που παίζανε Όλαφ ήταν πίσω 3.000 go. Όπα, καλό το χαμεράκι. Ήταν πίσω 3.000 go. Γκολ! Πάει ο Ρούλερ. Αλλά ο Faker γιατί παίζει καλύτερο Σάιον από τον top laner του. Γιατί? Ανηρό, έκανε ξεσκατάρα, μπρο. Όχι, τώρα που σκοτώνει T1 δεν μετράει, ρε. Τώρα είναι άκυρο. Τώρα όχι, δεν. Θα ντραπούμε λίγο. Παιδιά, πέρασε μέσα από τον τοίχο. Με μια κίνηση σαμουράι. Ο Κίναρος θα φλασάρει. Ο Κάνιον λέει: Όπα, τι έγινε. Του πήρε λίγη ώρα του Κάνιον να καταλάβει τι γίνεται. Ήτανε πανέμορφη η οδήγηση. Μου θύμισε έναν φίλο μου. Έναν φαλακρό που μιλάει για οικογένεια συνέχεια. Δείτε πώς το οδηγάει, δείτε πώς το οδηγάει. Μπρο! Πανέμορφη. Δεν είδαμε καν το ulti. Δεν είδαμε καν το ulti, bro. Δεν είδαμε καν το replay, απλά πέθανε στο replay. Τσόβι 1000 gold μπροστά.
you would expect Λέτε ο Τσόβι να σοβαρευτεί και να βγάλει κανονικά a items. lot of the damage off, but Αναρωτιέμαι πάρα πολύ για τις bo... And I think he may have been a bit Τρώνε teleport. zoned Wait, in δεν έχουν the πάρει χαμπάρι ότι lane. τρώνε teleport. Κουτάκι. Το καπάκι. Βοηθάει εδώ πέρα ο Ντούρο όσο παραπάνω μπορεί. Βαράει το χαμεράκι του στο πάτο παραπάνω. Ο Ρούλερ με αυτό το πικ που παίζει θα πεθάνει. Ρούλερ! Δεν φταίει εσύ, φίλε μου. Ο coach φταίει που σε έβαλε να παίξει αυτή τη μάχη. Οκ. Δεν φταίει εσύ, λεβέντη μου. Ότι η Σένερ 2-0 είναι καταπληκτικό για την Και ο Ντούρο παίζει καλά. Ο Κάνιον βλέπουμε επιτέλους έναν Jace που παίζει σαν άνθρωπος. Βλέπουμε έναν Jace που πρεσάρει τη διαφορά του από νωρίς. Κάτι που είναι σπάνιο στις μέρες μας. Which has happened now twice. I mean, really, three times. The first time they got the flash, and then the next two they were able to get kills before he came up. As Chovy just whittles away at Faker, and Faker pushes onto Chovy for one more auto here. Just tries to charge Q. I don't know. He really likes pressing Q. Yeah. His shield was on cooldown. Ήταν λίγο. Again, in this situation, he used it early in a trade, so didn't have that available. Nice. Αλλά έχεις βγάλει τη Σένα σου μπροστά. Και η Σένα φαντάζομαι στα κάκια δεν είδα πόσα έχει. And there's a short combo at the end just to catch out Ruler. Really well played. 30 stacks το 12. Now with the static shiv, especially when you're playing into a mage in the bot lane, having Not bad γιατί έχει και 2 kills. shiv offers goes such a long way. Obviously this is the standard build to go the static shiv early on. Τώρα ο Faker πηγαίνει πρώτο item When the enemy Mel has για Magic Resist. I'm starting Και λογικά θα βγάλει και η Kruken. strongly Magic Resist botες, οι οποίες θα γίνουν upgrade. is going to have Ο Τσόβι νιώθω πως είναι αναγκασμένος να βγάλει penetration μπότες. Θέλει τόσο πολύ. Ακούστε αυτή τη στιγμή το μυαλό του, οι σκοτεινές σκέψεις τους λένε να βγάλει άσπρες μπότες. Αλλά χρειάζεται penetration μπότες. Παίζεις ήδη face rush. Οι άσπρες μπότες είναι υπερβολικό. Του Κόγκο μπαίνει μέσα, καλό flash από τον Canyon. Wait, ο Owner θέλει να το παίξει και το damage είναι πάρα πολύ. Η Ανούλα θα πιαστεί και αυτή. Πρέπει να χρησιμοποιήσει το flash για να φύγει μακριά. Και εδώ ο Jace τιμωρείται παρότι έχει το μεγάλο gold lead. Δεν περίμενε ο Owner να φλασάρει για να βρει αυτό το trade, αλλά έχει Trinity. Και το damage του Wukong με Trinity από ό,τι φαίνεται είναι πάρα πολύ τίμιος. Ντούρο. Solo kill. Και παίζουν σε ένα μίλιο bot. Γιατί αν παίξεις σε ένα μίλιο, θα μπορούν να σε αμπιουζάρουν γάματα στο lane. Σε ένα θέλει κάποιον μπροστά να μαζεύει την πίεση γιατί παίζει αργά. 1000 gold lead στο bot, 1000 gold lead στο mid. Ναι, ο Τσόβι πήγε άσπρες μπότες. Ήμουν σίγουρος ότι ο Τσόβι θα πάει άσπρες μπότες. Δεν ξέρω γιατί. Παίζεις ήδη face rush. Οι άσπρες μπότες αυτή τη στιγμή είναι too much. With the initial peel and the flash, Faker turns back, but Owner's like, no, I have the damage, I have this spike, and Chovy having to flash away as well. This is a small win here. Θα είσαι γρήγορος. Θέλω να δω τι δουλειά μπορείς να κάνεις μετά. Okay. Τα runes του Doran που πήγανε, χωρίς runes παίζει, είναι τίμιος. That's it. Has everything he needs to rocket into an amazing late game to be a super strong late game AD carry. Ο Τσόβι κάνει rage bait με το βελτό. Κάνει rage bait. Το top είναι dead even, όπου οι top laners και οι δύο top laners σκοπεύουν να γίνουν βασιλιάδες του game. Okay, και οι δύο top laners έχουν καθαρά build path. Δηλαδή ο ένας έχει το Trinity, δεύτερο item, όποιο και αν είναι από τα δύο, το Stride Breaker ή το... το Sundered Sky και μετά Death Stance. Και ο άλλος έχει και αυτός Death Stance, έχει και αυτός Mo που μπορεί να πάει. Έχουν πάρα πολύ καλά items μπροστά τους και οι δύο top laners θα είναι πάρα πολύ δυνατοί. Πιστεύω ότι ο Olaf είναι πιο σημαντικός όμως. Faker is once again taking a lot of damage here towards his bottom side of the map. I think as this game goes on, we need to feel less and less concerned. Δεν νιώθει τίποτα. You know, it's the fact that he went for the armor, and we were talking about the concerns of him playing into an AD champ, but it means he's delayed his Kanik and δεν νιώθει τίποτα. The Annie lane is just easily manageable that we normally see things like Galio or other tanks hit into. Πάνε και να πάρουν το tower, αλλά ο Sion κάνει teleport και λέει μπάλες μου. Ελάτε να τα πάρετε. Η αλήθεια είναι πως δεν μπορούν να πάρουν πολλά από αυτά που ήρθανε.
And Ruler has his first item, which is a little bit more of a damaging item than Paze's first item. But again, it's about the fact that Paze got those. Ρούλερ, πώς νιώθεις, ρε φίλε, με τη Μέλ? Μίλησέ μας λίγο γι' αυτό. Αυτό που κάνει τώρα ο Canyon. Είναι πολύ ενοχλητικό. Δεν έχει camps, οπότε κάθε και θέλει να φαρμάρει το first strike. Μάσκα για τον Σόβι. It's going to get a little bit tougher here for T1, but they'll have to get that double dragon first. Hextech Soul with their composition would just be disgusting. I feel like Chemtech Soul would also be kind of crazy though. With a Zahir. Φεύγει τη βγάζει άμυνες. You know, there's a Molten Shield. Και βγάζει άμυνες. I'm just trying to say that no matter what the soul is, it could be fun. As Carrier Hello, gonna take a damage. bajillion damage. Καλό damage. Το Jace αρχίζει και παίζει το game. Ο Canyon σίγουρα έχει τα mechanics για να το παίξει. Προσπαθούν τώρα να μαζέψουν κανένα summoner, Genji. Οκ, το βασικό είναι να κάνουν poke αν θέλουν να κερδίσουν το fight όταν γίνει το μεγάλο lean. Γιατί στο μεγάλο lean, αν δεν έχει γίνει poke, ο Θεός δεν θα είναι μαζί τους. Καρφώνουν τον Faker στον τοίχο και θα του πάρουν το flash. Πάρα πολύ καλό ψάρεμα. Και πάρα πολύ καλό ψάρεμα από την Genji. Πήρε cooldowns χωρίς να κάψει cooldowns. Και αυτός είναι ο Infernal στο 17ο λεπτό του παιχνιδιού. Πάμε να δούμε τώρα τι soul θα τύχουν. Γιατί αν τύχουν Cloud Soul, είναι λίγο. Δεν είναι κακό. Mountain θα ήταν το χειρότερο, μάλλον. Όντως βγήκε Mountain, bro. Είναι λίγο unlucky. Μόνο ο Ζαχέν είναι χαρούμενος με το Mountain. For Geng, absolutely. As now Doran taking so much damage, Dorning Shadow is going to at least soften up Chovy a little bit. As the exhaust was used just to get rid of him, and now Paze throws the Rift Herald towards this outer turret in the mid lane. Ruler not with. Παλεύουν και το πρώτο tower. Έχει Voids εδώ, ο Kin. Και μάλλον ο Kin θα το πάρει. Όποιοι junglers συναντιούνται, ο Honor χτυπάει ξανά και ξανά για να πάρει το red buff. Και αφήνει τον Canyon πάρα πολύ low. Ο Kin πληρώνεται. Και πηγαίνει η τράπεζα από νωρίς. Θα τον αφήσουν να το πάρει. Θα τον περίεργο. Τι Ελληνίδα smite! The Wukong was once upon a time a counter matchup in the top lane for the Jace. You can see in that interaction with the Cyclone moment. Τι Ελληνίδα smite, του πήρε το red buff. Ωραίο Yoink. Ο Honor κρατιέται καλά. Έχει μείνει πίσω στο farm που είναι λογικό, αν βάλουμε και τα objective μέσα στην εξίσωση. Αλλά σε XP είναι εντάξει, σε Gold είναι εντάξει, για να παίζεις versus Jace δεν μπορείς να είσαι στεναχωρημένος. Ωραία, ο Canyon τώρα, για το σημείο που διανύουμε αυτή τη στιγμή, είναι πολύ δυνατός. 2 lethality items με first strike και έβγαλε το δυνατότερο αντικείμενο για το jungle Jace, με το πώς παίζει. Η ερώτηση είναι από εδώ και πέρα θέλει να πάει, γιατί μπορεί να πάει σε Rildas και να προσπαθήσει να γίνει full ενοχλητικός. We have now got the Koenig Ruka in for Faker, so he should be able to just weather the storm in this matchup pretty comfortably. Παιδιά, ό,τι και να πάει ο Τσόβι, αυτό το build στην Άννη δεν σκύλαρε σε αυτό το παιχνίδι. Το έχουμε ξαναδεί τον Τσόβι να παίζει ακριβώς το ίδιο build σε late game παιχνίδι. Αυτό το build είναι καλό αν η ομάδα σου μπορεί να κάνει damage. Αλλά εδώ πρέπει ο Canyon και ο Ruler να καταφέρουν να ζήσουν γύρω από το πώς θα παίξει ο Doran. Γιατί ο Doran είναι σαν μια βόμβα. Και αυτή η βόμβα είναι μέσα στο σπίτι σου. Και ναι, μπορεί να λέει ότι θα εκραγεί μέσα σε 2 μέρες, που σημαίνει ότι σήμερα μπορείς να κάτσεις ήρεμος, να φας πρωινό και να μην έχεις κάτι να σκέφτεσαι. Αλλά όσο περνάει η ώρα, καταλαβαίνεις πως αυτή η βόμβα θα σκάσει. Θα σας πάρει όλους μαζί της. I think whatever build, it's probably going as long as it's got some ability power in it. Well, we might see just avoid stuff after that, and then man, he will just not really worry too much about the σε ένα 1500 gold μπροστά. Ο Faker τίνει λίγο ως προς τον νεκρός, αλλά ανεβαίνει πάνω ο Honor. Η αρκούδα δεν μπορεί να σκοτώσει. Ο Honor μπαίνει πάρα πολύ deep, αλλά μετά μπορεί να φύγει και αυτός μακριά. Η Rune ανεβαίνει με το teleport και ο Faker θα ζήσει. Ναι, πάρα πολύ low. Αλλά σημασία έχει πως το HP του δεν χτυπάει ποτέ 0. Το Eri εδώ πέρα, σπάικαρε.
All right, well, Genji, they don't lose anyone. And they do, I guess, theoretically gain some tempo in that play. But Doran still able to catch this mid-wave. Chovy moving Αγχωτικό παιχνίδι, φίλε, αγχωτικό παιχνίδι. Μου αρέσει όμως ότι οι T1 δείχνουν πως μπορούν να κερδίσουν παιχνίδι που δεν είναι φιέστα. Ότι δεν φασίζονται στο να παίξουν φιέστα, μπορούν να παίξουν αργά και λίγο πιο οργανωμένα. Πάντως, είναι η σειρά που θέλαμε να δούμε. Δείχνει ότι αυτές οι δύο ομάδες παραμένουν κοντά στο παικτικό επίπεδο και ότι έχουν και φρέσκες ιδέες για να προσφέρουν στο παιχνίδι. Εμένα αυτό μου αρέσει, ότι βλέπω από το Game 3 να έχουμε μερικές φρέσκες ιδέες. Πηγαίνει δεύτερο death stun στον Doran. Σας λέω, για μένα θέλει mod τρίτο. Είναι φρέσκοι, οι ιδέες τους είναι φρέσκες. All this lethality, even with the extra brutalizer Canyon has, if he hits an empowered shock blast on the Pays and Ruler hits 1Q, then presses R, Pays is either dead or so low health that he is practically dead and has to leave. So his positioning needs to be really good here when we set up for these objectives. Genji have prio now. Faker's going to TP over to wrestle some of that away. Αλλά είναι mountain, δεν ξέρω, θα έκαναν τάμα στο Θεό για να είναι κάτι διαφορετικό. Η Ρούλα χάνει HP, ο Ντουρ δέχεται το root, ο Τσόβι έρχεται από την άλλη πλευρά, ο Ντόραν περιμένει και αυτός, κάνει το flank, βγαίνει από την πλευρά που είναι ο Τσόβι και ο Τσόβι μπορεί να ξεφύγει από αυτόν, ενώ αστοχεί πάρα πολύ poke η Genji, μπει μέσα τώρα ο Κέρια, καρφώνει το κόμπο πάνω σε δύο, μπει μέσα και ο Faker μπορεί να κάνει νόκα πάνω στον Canyon, αυτός θα πάρει τον blast για να φύγει μακριά. Το θέμα είναι πως πόσο μακριά μπορεί να φύγει ώστε να παίξει μετά και το fight. Γιατί ο Kimber μέσα κάνει μία ulti, παίρνει τα stacks, κάνει πάρα πολύ damage, φλασάρει κιόλας, σκοτώνει την αγελάδα. Ο Τσόβι με τον Doran παίζει το δικό του fight, όσο ο Τσόβι μετά μπορεί να κάνει target και πριν πάρω του Honor για να τον σκοτώσει. Όμως όση ώρα μιλάμε, ο Faker είναι μόνος του, πιασμένος μέσα στο pit. Το HP του είναι low, το root δεν το πετυχαίνει, αλλά το κάνει slow. Και ο Canyon ενώ του παίρνει τις ασπίδες δεν το σκοτώνει ακόμα, το αφήνει low σε HP. Η Ρούλα σκέφτεται ότι πρέπει να ultάρει, αλλά δεν το κάνει στο τέλος. Και έχουν πεθάνει δύο άτομα συνολικά. Ένας από κάθε ομάδα και ο Δράκος παραμένει ζωντανός. Ένα fight όπου δεν μας δείχνει πολλά. Μας δείχνει μόνο ότι θα χάσουν όλοι τα summoners τους. Carrier's ult as soon as it comes available. He just goes in, pops the ult, has the Zeke's AoE on them as well. Ona's there with a follow-up, and even though they don't get the kills, they force them to disengage. They get the low. They do have to ahead with the fully stacked passive. Και ο Δράκος βαράει τον Doran εδώ. Chovy used the dragon wake up to get some space there. He was able to force the Ο Kin το έπαιξε ωραία. Αλλά δεν πληρώθηκαν οι Genji για το πόσο καλά το έπαιξε ο Kin. Δεν πήραμε κάτι και τώρα, παιδιά, ξαναπάμε στο Δράκο. Θέλω να δω άλλο ένα τέτοιο. Άρα ένα τέτοιο, give it to me. Yeah, they're just pretending that someone took it, I guess. We will need to go back and grab some control of that one, but the waves are going to be down. Κι άλλη μάσκα ο Τσόβι. Ρούλερ! Εντάξει, εδώ το Rocket Bell το ακούω, εντάξει, παίζει στο Όλαφ. Ακουστικό. Παίζει 2.000 gold μπροστά. Είναι ο παίκτης όπου δεν έχει πεθάνει, όπου CSR, όπου σκοτώνει, όπου παίρνει πράγματα. Okay? Είναι ο πιο πληρωμένος παίκτης του παιχνιδιού. Με την καλή έννοια. Νίρο, γιατί ρε φίλε πήραμε τον Base και όχι κάποιο άλλο indicator. Γιατί ο Base είναι παιχταράς! Ο Doran νομίζω ότι γίνεται λίγο γλέντης, παιδιά. Ο Doran το γλέντισε. Αλλά το γλέντισε και ο Ruler. Πάρα πολύ γλέντι μέσα σε ένα fight με μάλι μέσα ο Ζαχίν και καρφώνει το δικό του και να πάρει heal. Με στακαρισμένο τώρα το passive αυτό θα πάρει κι άλλον κάτω. Όσο καρφώνουν τον Honor πάνω στον τοίχο και ναι, αυτός μπορεί να σκοτώσει την Poppy. Αλλά ποια Poppy αυτή δεν είναι ο στόχος. Ο Canyon πετάει το combo, πετυχαίνει τον Faker. Άρα Doran μερικές φορές δεν μπορώ να σε εμπιστευτώ. Και ο Wukong είναι εκτός του pit. You know, Wolf, I think Doran heard what you said and took it a little bit too hard because he jumped in by himself and just got. Δεν ξέρω τι έκανε ο Doran. Παιδιά, το πρόβλημα σε αυτό το fight ήταν ότι μπήκε τόσο γρήγορα ο Όλαφ. Δείτε πόσο γρήγορα πεθαίνει ο Όλαφ. Okay, μπαίνει, ανοίγει ulti, πέθανε. Τελείωσε. Εδώ ο Όλαφ δεν βγάζει πια value. Και ναι, σκοτώνεις την Mel. Την παίρνεις μαζί σου.
Αλλά ο Όλαφ δεν μπορεί να μπαίνει μέσα με το Γιούτσο ενώ έχει Άλισταρ και Wukong. Πρέπει να περιμένει λίγο. Από τη Σένα δεν μπορείς να ζητήσεις να κάνει damage όταν είναι ο μόνος που κάνει damage. Ο Wukong έφυγε με το Hammer και όλα είναι dead. Ένα άτομο τώρα να κοντρολάρει 3 που είναι πάνω του. Όσο fed και να είναι, που είναι πάρα πολύ fed. Θέλει χρόνο. Wukong στο 4-1, Jay στο 0-1. 5. Εκεί έχει πάρει assist και Mountain Soul είναι κοντά. Έχει τα Souls, παιδιά, είναι κάτω από το rune της. I don't know. Ακόμα όμως και με το fight να πηγαίνει έτσι. Οι T1 μένουν ανταγωνιστικοί, δηλαδή στα χειρότερά τους το fight είναι λίγο κακό για αυτούς. Ο Τσόβι θέλει το stun. Faker. El tiempo, demonio, έπαθω fake. Μπρο, Faker, μερικές φορές αναρωτιέμαι. Οι Avengers πώς έσκασαν έτσι με τα teleports. Οι Avengers με τα teleports πώς ήρθαν έτσι πάνω. Είναι ο Baron up και ο Jace έχει το item, οπότε μπορεί να κάνει γρήγορο damage πάνω στον Baron. Θα πέσει πιο γρήγορα από ό,τι περιμένουν. Μόλις τον βαρέσει. Δεν τον βαράει για κάποιο λόγο. Κρατάει το passive. Ήρθε ο Ούλαφ. Repente V4, ο Faker έχει teleport, αλλά μετά μπορεί να πάμε σε ένα 50-50. Η Αρκούδα είναι αυτή που πεθαίνει πρώτη. Ενώ πιάνουν τον Άλισταρ. Παιδιά, ο Άλισταρ μένει πάρα πολύ low HP. Και δεν θα μπορέσει να φαϊτάρει. Οπότε το fight πρακτικά είναι 5v3 για τώρα. Ο Ντόραν όμως, Ghost και Flash είναι σε λίγο up. Ντόραν ο περπατητής, τον πιάνουν με το stun. Αου, φωνάζει και φεύγει. Αλλά χωρίς το Ragnarok δεν μπορεί να παίξει fight. Το θέμα πως κόβουν τον Baron. Κόβουν τον Baron, οπότε όλα είναι καλά. Σαν λες να σκεϊλάρει. Ο Sion ό,τι είναι να κάνει, το κάνει τανκάροντας. Τώρα το αν ο Faker μπει μέσα με το κεφάλι είναι ένα μικρό πρόβλημα, γιατί εντάξει, με τα items που έχει ο Canyon, τον κάνει καλά. Γιατί του σπάει τις ασπίδες μόλις τον βαρέσει και ο Faker βασίζεται πάρα πολύ σε αυτές τις ασπίδες για να παίξει. Δείτε ότι damage κάνει ο Canyon. Ολολό, πήρε 30 gold πίσω. Από το first try. Hello Ventus. Πάμε Meister 145. For T1 they're able to do that because if they lose the Baron there, they lose the soul as well, and that means Mountain Soul goes over, but they were able to fight. Απλά ο Ruler από τη μία. Ο Ruler είναι turbo useless, αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι turbo useless, δεν προσφέρει. Αν πετύχει το root, αν κάνει κανένα execute με το ulti, αλλά δεν μπορεί να γίνει ο δημιουργός ή το μεγάλο carry που τον έχουμε συνηθίσει. Ενώ αυτός που είναι πίσω από τη D1 είναι ο Sion, που στο τέλος είναι Sion, κατάλαβες, θα βάλει το σώμα του μπροστά. Και ο Όλαφ που πάει για το Mo και στα 3 items θα είναι ο θεός του game. Ο Ζαχίνης είναι πρόβλημα, γιατί πηγαίνει και αυτός για το Death Stance. Και είπαμε ότι ο μόνος που επωφελείται κατά πολύ από το Mountain Soul το οποίο έρχεται είναι ο Ζαχέν. Okay, για τους υπόλοιπους, ένα Hextech Soul θα ήταν insane. Αλλά αυτός με το Mountain που παίρνει το extra armor για το ήδη αρκετό armor που έχει βγάλει, αλλά και την ασπίδα για να μπαίνει μέσα στο fight, είναι πολύ καλό. Αλλά τώρα να πω ότι το Mountain Soul βοηθάει τη ρούλα, ψέματα θα σου πω, κατάλαβες, δεν θα το εννοώ. Even with the goal lead for Gen G, I think just on item completions, T1 have an edge right now. GA came in for Owner as well. These are some really good item spikes to have, but it's going to come down to execution at the end of the day. Yep. I think this Keeper's Verdict is going to be such a big deal as well from Duro. Keep your eye on him to see what this Poppy can actually accomplish here. As Owner with that GA at the ready. Looking to make his way in. That is Faker engaged. Whoa. Αυτό το tank μου. Αυτό το tank μου. Μάγκες, μπράβο στον Canyon. Μπράβο στον Canyon. Νιώθω ότι ο Canyon είναι ο X-Factor σε αυτό το παιχνίδι. Δεν περίμενα τον Jace να πάει τόσο καλά. Η αρκούδα θα πεθάνει. Ο Τσόβι χάνει την αρκούδα του. Τη στέλνει μέσα, τη θυσιάζει στο βωμό. Ο Owner χάνει μπόλικο HP, αλλά έχει Guardian Angel.
Ο Faker ερχόμενος με το teleport θέλει πάρει να βάλει το σώμα του μπροστά και να ταγκάρει όσο παραπάνω γίνεται ώστε να βγει η ομάδα του και να παίξουν το fight. Ο Doran σετάρει το fight από την πάνω πλευρά. Αλλά δεν μπορεί, μπει μέσα ο King, παίρνει το flash του face. Τον κάνουν και exhaust. Η Αγελάδα βαράει το πάτωμα. Ο Τσόβι είναι ακόμα σε πάρα πολύ καλό σημείο. Όσο ο Doran μπει μέσα και μετά κυνηγάει δεν ξέρει ποιον. Βρίσκει μπροστά του τον King. Αυτό πεθαίνει στον αέρα. Το pick είναι πάρα πολύ καλό. Και ο Ντούρο τώρα κινδυνεύει. Καλή δουλειά από τον Doran που ακόμα μένει όρθιος και το kill θα το πάρει ο Ruler. Ναι, αλλά ο Δράκος θα πάει στα χέρια της T1. Εκτός και αν. Ο Κάνιον δεν πάει για τον Δράκο, πηγαίνει για το kill. Ο Τσόβι πιάνεται και πεθαίνει. Και εδώ είναι το fight ότι πέθανε πάνω στον αέρα ο Κιν ενώ πήγαινε να χιλάρει το μπάτο του. Και έπιανε ulti σε 3 άτομα. Αυτό θέλω να καταλάβετε είναι Olaf που ήταν 2.000 gold πίσω. 2.000 gold πίσω αυτός ο Olaf. Θέλω να δω την ulti του King. Εδώ τυχερός γιατί τελειώνει το ulti του Olaf. Να εδώ δείτε. Πάει να καρφώσει ulti σε 3-4 άτομα. Θα έπαιρνε πίσω 1000 HP. Και το passive. He was able to make the difference, buy the space to allow Pace to follow up on those prio targets. Δεν έβγαλε το Mo όμως. Δεν έβγαλε το Mo. 85 stacks στο John Cena. Εγώ θυμάμαι βλέπω Sion Mid. Φίλε μου Sion Top είναι. Sion Top, all of jungle, Wukong support. Άλιστα Mid. Λοιπόν, κυρία κουτούλησε πάτωμα. Κυρία έκανε τη θυμωμένη γελάδα. Oh lord, oh lord, oh lord. Προπέζει εντάξει, μια μαλακία είπαμε ρε φίλε και εσύ κατευθείαν να το πάρεις προσωπικά. Όχι, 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 τον έπιασε. Wait, τον μπέιταραν όμως, του πήρανε το GA. Του πήρανε το GA. Το ότι χάνει το GA του ο Wukong μετά από αυτό είναι λίγο τώρα meme. Καταλαβαίνετε, είναι λίγο meme. Άλλωστε έρχεται ο Oblivion και όχι Bramble, γιατί αν δεν τον βαρέσει κανείς πώς θα τον προκάρει. I think when we see the next big fight, I mean, he just has to run at whoever Pace tells him to, and they shoot. Pace shoots at whoever Doran is running towards, and it feels almost impossible to lose fights now at this stage because he's so big on this Senna. Δίνουν την αρκούδα πίσω στον Τσόβι, του λένε πάρε το ζώο σου πίσω. Ο Doran δεν έχει τυπεί. Ο Doran δεν έχει τυπεί. Θέλει λίγο προσοχή εδώ από την T1. Cannot really forget about as T1 they need to be so decisive and start fights before their health bars just reach zero. He's poking tanky targets as well. He's hitting the Sion, it's doing so much damage. Is now done 4 items on Canyon δεν ξέρω ρε φίλε. Δεν ξέρω, κάτι κάνει special με τον Jace. Αν πετύχει εδώ τον Pace θα το έπαιρνε 1000 HP. Είναι και το κόλπο στον Jace ότι ο Jace παρότι είναι ranged, αν κάνει το combo του και μετά αλλάξει form, παίρνεις το μεγάλο first strike. Το melee first strike παίρνεις. Οπότε μπορεί να το αμπιουζάρει αυτό. Το pace σε 5 stacks είναι king. Και king. 4 stacks. The shock blast hits Pays, or if they get enough time to shock blast enough of the front line with Jovi's burn damage coming through, they can't start a Baron yet. They don't have a traditional AD carry. They do not have enough 3 stacks. So this game is once again going to slow down a little bit here, and I think likely the next fight will be on the Dragon, not the Baron. Ο Τσόβι λέει μάγκες, κατάλαβα το λάθος μου. Θα πάω καπέλο. If Canyon hits a shock blast onto Pays. Yeah, I was just thinking that. As the shock blast is Oh my! Παιδιά! Not too worried about. So much I would love to money. see his first strike numbers. Because, I mean, that's the thing. Γιατί κάνει. You know, obviously in lane, if you're playing a lane, Έβγαλε και BF sport. rocket pretty consistently if you're in the right matchup, but you don't have the. Σας λέω, ο Pace απλά πρέπει να μην φάει ένα κόμπο. Αν φάει ένα κόμπο μετά είναι σε kill range από οτιδήποτε. And he's just printing more and more money. Θα τον ρίξει μισό HP αν έχει first strike red smite. Αλλά δεν μπορεί να το πετύχει. Είναι ο μόνος που δεν μπορεί να πετύχει. Yep, the F sword now in pocket as well. We'll see what he's going to turn that one into as a GA is probably on the way.
Ona does now have 4 items himself. Πόσο αγχωτικό Black Cleaver is now παιχνίδι. done. They've got a couple of those. If you can start stacking these mountain dragons as T1 as this game gets longer. Πόσο αγχωτικό παιχνίδι. On the table for them, but denying it from Genji is massive, and that's permanent. If 98 είναι ακόμα. Baron is only temporary, and all of those inner turrets are still up. So getting Baron doesn't mean you're sieging to win the game either. Έβγαλε Infinity. Oh my, η Σένα είναι εξώδια. Είναι εξώδια. Αν τώρα δεν σκοτώσει τους πάντες, δεν θα τους σκοτώσει ποτέ. Είναι 5 items Σένα με 98 σε λίγο 100 stacks. Δεν πάει πιο late game. Μου λέει ο Faker. Being a bit of a hero to try and keep Ruler safe, and it is going to be successful. Ρε Σένα δεν χιλάρει άσχημα, Doran not actually going overly aggressive against Genji, as the dragon has spawned. Keenan a little bit of Oh my god! That's it. I mean, that's all you need. Now Paze is in Πού πήγε? danger if he sticks around. Το ορκίζομαι ότι ήταν σχεδόν full HP, ρε. Το ορκίζομαι. Yeah, that's the mountain soul, I think. Genji just got it. That's it. It's that simple. Άλλοι φοβούνται να το φορσάρουν, δεν αποκλείεται να ήταν αυτό. Αποκλείεται να πετύχαμε ένα spell. Doran Τώρα έκανε recall στο board. Πήγαν το soul. Δεν ξέρω τι έγινε. Και δεν ξέρω πόσα μήνες σε αυτό. Δηλαδή, αν είσαι η Σένα, τη βγάζεις. Lifesteal. Πρέπει να βγάλεις lifesteal. Μήπως και γιατί έχεις range, μπορείς να βαράς πολύ μακριά, να πάρεις τα χιλάκια. Πρέπει να βγάλεις lifesteal. Το armor δεν θα σε σώσει. Ένα armor item με το build που έχει ο Jace είναι τίποτα. Άρα οι Genji έχουν ένα play. Οι Genji το play τους είναι να πυροβολήσει ο Canyon τον Pace. Αν είναι δυνατόν. Αυτό που είπε ο Κάστερ είναι πάρα πολύ σωστό. Γιατί αν απλά δεν το πετύχει ο Jace, αν το αποφύγει, είναι ok. Γίνεται και αυτό. Για ο Κέρια θα βγάλει το καλύτερο play που έχω δει στη ζωή μου με κάτι τέτοιο. Κάνουνε teleport πάνω στον King. Ο King τους πήρε χαμπάρι όμως. Ή αυτοί πήραν χαμπάρι το King. Δεν ξέρω κάτι. Καλά, ο Άλισταρ. Τώρα δείτε τι γίνεται. Ο Άλισταρ και ο Σάιον ανεβαίνουν για να σκοτώσουν το Ζαχίνι. Του φλασάρουνε, του κάνουνε damage για αρχή. Το Ζαχίρ είναι μόνο του. Οκ, μπορεί να ουλτάρει, να στακάρει το passive, να παλέψει πάνω σε 4 λεβέντες. Mountain Soul και όλα τα όμορφα πράγματα πάνω σε αυτόν, όμως μετά μπαίνει μέσα ο Ντόραν. Το στέλνει, παίρνει εσπίδα. Ο Κάνιον φλασάρει μέσα πάνω στο αντίπαλό του. Ήταν τρελό αυτό, αλλά μπορεί να τα αλλάξουν ένα για έναν όσο Pace πιάνεται. Παιδιά, ο Τσόβι σκότωσε τον Pace. Ο Τσόβι μπορεί να πάρει one στο αντίπαλο και μετά γυρνάνε πάνω στον Honor. Αυτός βρίσκει τον Τσόβι, θέλει να του κάνει damage. Ο Τσόβι όμως τον στανάρει πίσω και μετά θα πάρουν τον GA πάνω από τον Wukong. Ναι, ο Αλή μπορεί να κάνει knock, απλά το knock είναι λίγο άχρηστο και μετά δεν υπάρχει κάποιο να κάνει follow up σε αυτό. Ο Honor θα πεθάνει και μετά ο Ruler πετυχαίνει και την αγελάδα. Ο Faker είναι μόνος του. Ο μόνος επιστών να παίξει το fight. Smite. Δεν υπάρχει από καμία πλευρά, αλλά πάλι μπορεί να κάνει Baron Genji. Γιατί έχει 4 ζωντανούς. Ο Pace εδώ εκοιμήθην. Πώς περπάτησε, θέλω να δω πώς περπάτησε πάνω στην Άννη. Γιατί ο Canyon τι κάνει, φλασάρει λίγο πάνω στο Wukong, αλλά επειδή φλασάρει στο Wukong, έχει αρκετό damage για να σκοτώσει τον Olaf. Οπότε πεθαίνει αυτός, πεθαίνει ο Olaf, my job here is done. Αυτό που ήθελα να κάνει. Το θέμα είναι τι κάνει εδώ ο Pace. Ο Pace κάνει G-check τον Chovy. Πες μου ότι ο Chovy φλάσσαρε τον τοίχο. Δεν ξέρω. Ακόμα δεν ξέρω πώς πιάστηκε. Τον βλέπει. Κυριολεκτικά τον βλέπει. Disrespect. Disrespect, Pace, disrespect. Αν απλά ο Pace δεν έκανε step up και περίμενε να πάνε οι άλλοι στον Chovy, κέρδιζαν. Πήγε στο range του, παιδιά, πήγε στο range του. Είσαι 100 stacks σε ένα με 5 items, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, απαγορεύεται. Αν γιατί κάνει one shot, γιατί ο άλλος εντάξει φίλε, είναι σε ένα με 0 MR, 4 items είναι. He looked like he was clicking on the team fight, right? Yeah. I mean, he faked it really well. Flashed on his face and he was just dead. But I think ο αντίπαλος σου έχει 0 MR. Like I don't die here. I've cleanse flash. He was pretty late with the cleanse. Yeah. Either way, an impressive play from Genji, and now full control in their direction. 4,000 gold to lead. But Oh my lord! Tony! Okay, Canyon. He's now got 6 items. Like this guy, you were mentioning the money printer. He doesn't need the money printer anymore. He's a damage printer now. Yeah, he is. And
My God, the accuracy is going up. Και το Mountain πριν στον King, είδατε πώς το βοήθησε έτσι. Όλα χωρίς cleaver είναι έγκλημα. Μπρο, έχει 2 cleavers στην ομάδα. Βάλει και αυτός cleaver. Είναι irrelevant. Αυτή που βαράει δεν έχει καν σημασία τι armor έχουν. Γιατί αυτή που βαράει απλά τους ορμάει και τους σκοτώνει με το true damage και το ε. Το θέμα είναι πως ο Olaf δεν έχει βρει γωνία για να παίξει fight. Δεν τον αφήνουν να μπει εκεί που θέλει. Μην ξεχνάμε ότι ο Olaf έχει και armor pen στο Q του. Δεν είναι, το cleaver εδώ πέρα είναι irrelevant. Γιατί σκοπός του δεν είναι τώρα να τρέξει πάνω στο Ζαχίν. Σκοπός του είναι να βρει την Άννη και να την ξυλοκοπήσει. Να βρει την Μέλ για να της κάνει φάπα ε και να την πάρει one shot μέσα σε λίγα δεύτερα. Αλλά δεν μπορεί. Δύο φορές που δώσαν, όχι συγγνώμη, 2 φορές που πήρε γωνία δεν τη χρησιμοποίησε και τη μία που όντως βρήκε το fight κέρδισαν. Επίσης, εδώ είναι όπου η Σένα κανονικά πουλάει το cleaver και παίρνει LDR. Καταλαβαίνω πως θέλεις το HP από το cleaver, αλλά όπως είδες το HP από το cleaver δεν σε σώζει και το θέμα είναι πως με το LDR θα σπαϊκάρει πολύ παραπάνω το damage σου. Γιατί αν βαρέσεις κάποιον που έχει βαρέσει ήδη η ομάδα σου, είναι πιο γρήγορο να κάνεις auto Q, bam, μισό HP. Anyway, δεν θα κάνει τόσο την διαφορά τη μέρα με τη νύχτα. Κάτσε, μπορούσε η Σένα να πάει Μο. Θα μπορούσε η Σένα να πάει Μο σε αυτό το παιχνίδι. Πόσο είναι, από εδώ και πέρα τα upgrades είναι... δεν είναι τόσο σημαντικά όσο πριν. Σένα έχει full crit, έχει το range που θέλει. Κάθε 20 πάλι πηγαίνουμε αν δεν κάνω λάθος. Αλλά τα βασικά τα έχετε δει, είμαστε στο deep lane. Είμαστε πάρα πολύ deep lane. Ο Τσόβι βέβαια πάει και αυτός heal reduction, που σημαίνει πως το damage του από την τελευταία φορά δεν θα αυξηθεί όσο πολύ πάνω στη Σένα. Έχει 48.000 damage ο Canyon. Η Άννη που βαράει έναν Scion σε όλο το game, μπάτσες, έχει λιγότερο. Elder Up, Vision τοποθετείται από την T1, έριξαν κάποιο τρινκετάκι αν ήταν καλά. Πρέπει να έχει blue trinket μέσα, ναι. Ο Duro το κάνει deny. Το Wave στο top είναι τεράστιο, αλλά η T1 κάνει teleport για να παίξει το fight. Ο Faker πρέπει να προσέξει λίγο με το poke το οποίο δέχεται. Αν και έχει teleport, μπορεί να γυρίσει στο fight. Ο Ζαχίρ είναι αυτός που θα φάει το damage πρώτα μαζί με το root. Θα φλασάρει μακριά, μπρει μέσα ο Κέρια. Καλό το knock-up. Αλλά δεν μπορεί να έχει follow-up. Ο Kin θα πεθάνει πάλι πριν μπορέσει να ρίξει το ulti. Ο Honor μπρει μέσα πάρα πολύ deep. Ξοδεύει τον GA. Έχουν πιάσει τον Kin. Αυτός λέει να στακάρω λίγο, ρε παιδιά, να τα πούμε λίγο. Περιμένετε. Αλλά δεν μπορούν να τα πούνε, παιδιά, πεθαίνει. Ο Duro φλασάρει μακριά. Ο Faker είναι ακόμα full HP. Η Αρκούδα μπορεί να βάζει λίγο παραπάνω πίεση στην αντίπαλη ομάδα. Πάλι δεν μπορούν να σκοτώσουν. Ένας dead σε κάθε ομάδα. Jungle για το planer. Αλλά το jungle για top lane δεν ξέρω, νομίζω συμφέρει την Genji. Νομίζω συμφέρει την Genji γιατί έχασε και Guardian Angel ο Wukong και είναι και πιο σημαντικός ώστε να παίξουν το objective μετά. Ο Ζαχέν έχει το passive. Μην το ξεχνάμε, ο Ζαχέν έχει το passive, οπότε μπορεί να έχει και πάλι GA για το επόμενο fight. Δεν το έχασε αυτό. Ωραίος ο Κέρια εδώ, ωραίο κόμπο. Πάρα πολύ καλό άδειασμα. Ο Όλαφ έκανε ulti. Το θέμα είναι ότι έκανε ulti και πάλι πετάχτηκε. Κι άλλο! Χαλό! Όπα, Ντόραν, παρεξήγηση! Πεθάνε ο Duro. Ο Ντόραν είναι ακόμα live. Μπρει μέσα ο Όλαφ, τους αδειάζει, παιδιά, τελείωσε. Κέρδισαν η T1. Κέρδισαν οι T1, οι άλλοι πήγαν να παίξουν fight χωρίς τον King και μετά μπρει μέσα ο Ντόραν, τους αδειάζει. Boom! GG well played. GG well played. Πήγε mental, παιδιά, τους βρήκε στο flank, είχε teleport. Έσκασε με teleport από το backline. Έχουν 40 δεύτερα, πρέπει να το λήξουνε. Οκ, έχουν 3 χρόνια μπροστά τους. Οκ, 3 χρόνια κυριολεκτικά μπροστά τους για να πάρουν το game. Δεν χρειάζεται Elder, απλά πάνε ευθεία. 2-1 T1.
an easy game. This hasn't been an easy series, but T1 are looking to go to Ζαχέν. Keen trying to defend. 1v9 mission. Ρο Ζαχέν πάλι δεν στάκαρε, το κάνουν πέρα μας εσύ. Το Ζαχέν έβγαλε 0 value. Οκ, τον κάνουν πέρα. Εδώ αν έβγαζε passive ο Ζαχέν το κρατούσαν, αυτό είναι το αστείο. Ότι αν έβγαζε passive ο Ζαχέν το κρατούσανε. Αλλά GG well played. Είπαμε το Olaf είναι broken εδώ. Έπαιζε λάθος, έπαιζε λάθος, έπαιζε λάθος. Έπαιξε ένα σωστό fight. Οκ, και αυτό το ένα σωστό fight μεταφράστηκε σε νίκη του game. Το αμφιβάλλω. But that's a Geng plan. Is one of the picks we've seen from Keen and What? They lock it in. What? Τι κάνει ο Ramplank στο game μου? Τι κάνει ο Ramplank? Into the Gnar more than anyone else. It gives you a lot of extra scaling damage and a global threat. GP στο elimination game. But also gets Αν a χάσεις, second very real threat είσαι to εκτός. Gen G. So Coach regardless pick what me the GP. pick is, Και είναι η Άρη για τον Σόβι. Ωραία. Πάνε comfort. Πάνε full comfort. Οκ, πήραν το combo. Κοντάκι χαλαρό και πάνε για full comfort. Θα πάνε για αυτό που δουλεύει, για αυτό που ξέρουνε. Αν εσύ πάρει Zillion θα με τρελάνεις έτσι. Πάρε τη Λούλου και τελείωνε. Αν πάρει Zillion θα τρελαθώ. Δεν θα τα αντέξω. Είπαμε, λίγη τρέλα. Παιδιά! Μπορεί να είναι το τελευταίο παιχνίδι του series. Πόσα predictions παίχτηκαν? Πόσα predictions παίχτηκαν? Φθηνό prediction. Περίμενα παραπάνω πόντους. Σήμερα γιατί έχουμε πάει budget. 1,12 και μισή. Το πήρε! Και ξεκινάει το vertical jungling. Ο άλλος θα παίξει ήδη πίσω με τον bump land. Δεν είμαι πια καλά. Οπότε απλά αυτό που κάνει ο Ζινζάο είναι ότι σου βάζει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι στην κάτω πλευρά και σε αναγκάζει να παίξεις το top side. Σπάς τη ζούγκλα κάθετα και όχι οριζόντια. Και βλέπουνε ακριβώς που είναι ο Honor. Έχουνε high definition view πάνω του. Έχω βάλει 40k, παιδιά, 40k τι είναι ρε φίλε? Αν δεν έχεις 40k τι κάνεις? Αν είσαι broke boy απλά πες το. Ο Elon Musk έχει 1 trillion και δεν έχει 40k. Σε φτύλα. Λοιπόν, με γκρασπάκι παίζει ο King. Δεν ξέρω αν εδώ μπορούν να πάρουν κανένα summoner, γιατί οι T1 ξέρουν ότι κινδυνεύουν. Για τη Λάμπη, γιατί ο MVP του προηγούμενου παιχνιδιού παίρνει έξτρα emotes. Είναι φοβάται αρκετά στην αρχή. Είναι απολύτως λογικό. Τη στιγμή που πας πάρα πολύ poke, όπως βλέπουμε εδώ τρώει και ο Pace, αρχίζει ο κίνδυνος, αρχίζει το dive pressure. Ο King τώρα τι γίνεται? Βλέπει πως δεν πάει να fight dive, νομίζω το καταλαβαίνει από το πώς παίζουν εκεί οι άλλοι. Οπότε νιώθει λίγο πιο ήσυχος. Ξέρουν ότι ο Nock και από την άλλη ξέρουν ότι ο Ζινζάο καθαρίζουν το jungle side τους. Το θέμα είναι ότι βλέπετε τώρα και το έχει βγει το Scuttle, αλλά και οι δύο junglers ακόμα δεν το έχουν κάνει. Θέλω να δω αν και οι δύο πάνε στο Scuttle. Ή αν πάει κάτω. Γιατί αν το κάνουνε, δημιουργείται μεγάλο miss time για το level 6. Okay, και οι δύο junglers με τις κινήσεις που κάνουν θα αργήσουν το level 6 εκτός αν πάρουν κάπου kill assist. Εδώ ανεβαίνουν πάρα πολύ έτσι τσίφτικα για να παίξουν το contest στα Raptors. Χρησιμοποιεί το Wind Becomes Lightning ο Canyon και χρησιμοποιεί και τον knock-up του, που είναι λίγο επικίνδυνο. Ο Canyon με τα smite είναι λοκαρισμένος και κοκαρισμένος ταυτόχρονα. Θα παίζει πάρα πολύ καλά τα smite. Από χθες τα ίδια έκανε και στον άλλον. Οπότε του παίρνει τα Raptors, αλλά τώρα το θέμα είναι αν μπορεί να κάνει guard τα δικά του Raptors. Μπορεί να πάει στα Raptors του και να κάνει guard ή δεν τον ενδιαφέρει. Είναι όμως προς την δεύτερη περίπτωση. Σήμερα στο chat με τα paid comments τι γίνεται, έχουμε χαζέψει. Δείτε την κάρμα, παιδιά, η κάρμα είναι το support μου. Η κάρμα είναι το support μου στο solo και που δεν έχω ποτέ όμως.
Γιατί πάει και βοηθάει τον Canyon να πιάσει τα Raptors στο spawn. Ο Canyon κέρδισε το jungle matchup. Αλλά ανάσε στο bot. Ο Pace σήμερα σε ένα πολύ καλό series για τον ίδιο. Okay, δεν νομίζω ότι έχουμε παράπονο με τον Pace με το πώς έχει παίξει. Ηγείται της ρούλας. A lot of things do. I do think that in this matchup here, you're not going to be getting that much grasp early, but Canyon's going to cover this top side. Ο Owner θέλει να κόψει τόσο πολύ το recall, οπότε τι κάνει. Σε τσιμπήσω, λέει λίγο. Τον κράτησε top lane. Ο Ruler πήδηξε μέσα στο wave, bro. Ο Ruler πήδηξε μέσα στο wave, αυτό λέγεται παράνοια. Solo bolo στο bot lane για τον Pace που καίει τα Summoners. Αλλά χαρτώνεται με 400G. Ο Ruler τώρα παίζοντας Ezreal Karma είναι πίσω στο lane. Και στο gold και στο XP. Ο Ruler σήμερα κάτι έχει πάθει, Αν χάνει το lane με Ezreal Karma. Νομίζω πως ήρθε η ώρα για... Παιδιά, ήρθε η ώρα για Genji Diablo. Απλά λέω. Ήρθε η ώρα για Genji Diablo. Πώς το ζήτανε πολύ... Και κερδίζει πολύ και ο Doran, έτσι. Περίμενα ότι ο King είναι καλά στα CS, ο King είναι 20 CS πίσω. Εδώ έχεις 6 minions. 6 minions. Αυτό είναι damage. Και ο Pace έχει το πλεονέκτημα του στακαρίσματος. Ότι είχε το Q του εκεί. Ο Canyon παίζει καλά το clear του. Έχει βγει κάπως μπροστά. Αλλά αυτό δεν σε βοηθάει, ρε φίλε, γιατί τώρα η Yunara είναι ένα champion που μπορεί να πάρει games πάνω θετικά με το support που έχει δίπλα. Όσο και δεν ανοίξαμε YouTube σήμερα, κυριολεκτικά δεν έχω ανοίξει ποτέ YouTube για LCK. Η ευκαιρία δεν ήταν εκεί. Φίλε, όπως μου έλεγε ένας παλιός, τα νομίσματα στην τράπεζα. Ούλτι για το wave! Αυτό πονάει, παιδιά! Νιώθεις τον πόνο του King εδώ πέρα. Και βλέπει μαζισά. Γιατί ρε φίλε κακό είναι να βλέπει. Wait, ο Nock παίρνει 6 στο red buff. Πώς ο Nock έχει XP advantage? Κάτσε. Ο Nock πώς είναι 6? Είναι κυριολεκτικά ένα καν πίσω. Το jungle είναι σπασμένος ρόλος. Το jungle είναι σπασμένος ρόλος. Βέβαια το kill τώρα το παίρνει πάλι η Yunara. Και αυτή η Yunara είναι 900 gold μπροστά. Φαντάσου τώρα να είσαι ο Canyon, να αγκαπάρεις το clear και να το πληρώνεις με death. Θα προλάβει να βγάλει Mega, να είναι η ερώτηση. Μπαμ, boom. Το damage δεν είναι αρκετό. Το ulti! Το ulti του Ruler από το bot lane. Αυτό ήταν λίγο clutch. Το έπαιξε καλά εδώ ο King. Αλλά η ulti του Ruler είναι αυτή που άλλαξε λίγο την πορεία του fight. Μπαίνει μέσα πάλι ο Chovy. Και το Frozen Tomb χρησιμοποιείται από τον Faker ώστε να μην πεθάνει στο 1v1. Είχε το flash, ήταν safe. Αλλά το top matchup γυρνάει. Είπαμε ότι αν ο GP βγει even, είναι σαν να κέρδισε. Και ο GP τώρα είναι even. Αλλά είναι πάρα πολύ μπροστά αυτή η Yunara. Και ακόμα και με το kill στο Ruler, που ο Ruler φλάσαρε. Όχι, bug είναι. Μπάγκαρε το spectate, παιδιά, μπάγκαρε το spectate. Ο Duracell, από την πίσω πλευρά, θέλουν να πάνε στον Honor που κάνει καλό spell shield στο Wind Becomes Lightning. Και επιλέγει εδώ η Geng να μην κάνει contest παραπάνω. Αλλά ναι, είναι πολύ μπροστά η Yunara. Βλέπετε 500 gold με το wave, συν το Cal, συν το ότι πρέπει να χάνει το lane. Look at this owner on the left side here. Faker gets out. They're buying time because Carry and Pays have prior and rotate over. Αυτό με το XP. Κοίτα, ο Canyon δεν είχε level 6 για ένα CS. Και πιστεύω ότι είναι μεγάλο λάθος του Canyon, όπου απλά δεν πήγε mid να πάρει το ένα CS για να πάρει level 6. Okay, είναι λάθος αυτό, ρε φίλε, όταν είσαι 99%. Αλλά πιστεύω ότι πίστευε ότι ούτε ο αντίπαλός του έχει 6. Να ξέρετε, έφαγε και αυτός bait. I think he was trying to hit Faker. Λέει τον σκότωσα. Faker in mid lane as well. And then
was very shocked when he managed to also kill Doran. High value, you know, just fire it up through Yeah. the middle of the map. If you hit, you hit. Φάει Not dive. at all. We're going to say calculated, even though Έχει τον now we Barrage. know officially that it Θα το was παίξει. kind of an accident as Και βέβαια έρχονται οι Avengers. Faker Οι comes Avengers in είναι on πολλοί. and Superman, Eden Iron Man. Eden Kingman! Kingman! Τους πήρε στο 3v1 ο GOAT! It stays alive. It's a Τι κάνει ο Faker! Τι κάνει ο Faker! What? Why would he do that? Τι κάνει ο Faker! Term is up. Faker, what was that? What? Γιατί πάτησε teleport! Huh? Oh, he tried to. Did he try to flash? Press TP instead. Bro, what the fuck! That could be it. I'm gonna go with Ο άλλος ο GOAT στο top lane έπαιξε 3v1 dive. Οκ, 3v1 dive on my mama. Και τους γκάπαρ παλαιό να πάρει triple kill. Και μετά ο Faker σαλεύει ρε φίλε και κάνει teleport στη μέση του lane. This is a game state where Λέει Doran, το σπίτι σου μπρο, θα σε τρέξω. Μου το έχει κάνει και ένας mid laner αυτό εμένα. Έχασαν πάρα πολύ gold εδώ. Δείτε πόσο μπροστά είναι τώρα ο Kin και ο Chovy. Ο Pace. Pace, πρέπει να κάνεις κουβάλιμα. Οκ, πρέπει να κάνεις κουβάλιμα, λεβέντη μου. Is what really starts to do them in. Yeah, I mean, the instant response from Keen with the ult, and then he has the oranges. Το έπαιξε καλά. Fear. There's no Το έπαιξε ult καλά. from Faker. So initially, the Gnar goes down. I think he just thought that was his best chance of getting out. Κάνεις There's no Devon, way he έχεις was trying to Μέγανα, ρε. flash there. That would Ήταν η στιγμή ρε, πίστευα ότι έχουν τον χρόνο. Γιατί ήταν Feels to me like σε φάση ότι αν αργήσουμε, ο άλλος μπορεί να έρθει. Οπότε κλείνω τα φώτα, κάνουμε κατευθείαν dive πριν προλάβει ο Chovy να κάνει move. Σαν σκέψη ήταν καλή. Το θέμα είναι πως 3 άτομα δεν έχεις damage για το GP. Και αυτό σίγουρα είναι πρόβλημα. Yep. So Genji now with a slight gold advantage. Παιδιά, και ulti να είχε η Λισάνδρα. There's been some Το αποτέλεσμα, mistakes. I feel like πάνω the κάτω. pressure of this series Πάλι θα is πέθανε getting to κάποιος. both of them. Ruler with Και η ulti του GP έβγαλε Faker τρομερό with value teleport εκεί. in the top lane. Αλλά είναι ο Pace. Παιδιά, No Pace one και η ιστορία του is bot lane infallible 800 in gold this μπροστά. series so far, and this is not Στο a matchup large με το lead Cal by να any μην έχει means. στακάρει. I'm Οπότε το looking gold down προστίθεται σιγά at σιγά the σιγά. champions that are ahead. And Yunara being 700 gold up is a scary prospect. As Chovy πέτυχε το looks Q, for Faker here, but doesn't find the orbital. Πήγε να τσιζάρει ένα καλό trade. Consider that Shill in 13 minions time have Πιστεύετε ότι το GP είναι κουβαλτικό? advantage additionally over Ruler to push him up to BLG ο ραχός για 2-0. Η BLG θα τελειώσει πιο νωρίς. Αν και μπορεί να είναι το τελευταίο game αυτό. Οπότε αν είναι το τελευταίο game, θα προλάβουμε να δούμε και Κίνα. He's approaching that level 13 big GP power spike. And at this point, he can just walk up to him and spam Q. And there's not much Doran can do about it. Yep. This is where the matchup sort of Παιδιά, turns. ξέρετε ποιο είναι το αστείο? Ότι βλέπω, είχα δει τόσα άτομα να λένε γιατί Pace, γιατί Pace, γιατί Pace. Γιατί πήραμε τον Pace, γιατί πήραμε τον Pace. Και τώρα βλέπω παντού Pace believers. Και τώρα βλέπω για κάποιο λόγο όλοι να είναι σε φάση Pace. Πατέρα. Είναι σαν να βλέπω ελληνική ομάδα στο EMEA Masters η απιστία η οποία κρίνω. Τον έχει πεθάνει εκεί. Όρο εκείνη τον έχει πεθάνει, μπρο, τον έχει ανοίξει. Get a huge win here as Faker was concerned about Prio on the dragon and he found out he didn't have it. Oh dear. This is not where you want to be backing. Σταματήσει, δεν ξέρω αν θες να το σταματήσει. Μη σου κάνει τίποτα καναχωνίδι μετά. Bro, βλέπεις τον Pace να παίζει έτσι σήμερα και μου λες δεν ξέρω αν προτιμώ τον Pace. Δηλαδή τι θες να κάνει το AD Carry σου για να τον προτιμήσεις? Πρέπει να είναι 10-0 κάθε game, ο θεός του παιχνιδιού, πατέρας όλων. Είναι ακόμα λίγες, παιδιά. Η διαφορά που έχει ο Viper με τον Pace, είναι πολύ μικρότερη από ό,τι πιστεύετε. Η διαφορά που έχει το νούμερο 1 AD Carry με το νούμερο 6 AD Carry είναι πολύ μικρότερη από το νούμερο 1 mid με το νούμερο 6 mid. Δεν έχει καμία σχέση. Τα AD Carries έχουν τρομερούς παίκτες παντού. Δεν ξέρω τι γράφει ο Μανώλος, δεν έχω ιδέα. Τελικά, όσοι λέτε για τον Viper, δεν έχετε δει LPL εκτός από τα playoffs, τίποτα. Ο Viper, κατά όλη τη διάρκεια του regular split, ήταν ο χειρότερος παίκτης της BLG. Και αν βλέπετε τα games, ήσασταν σε φάση... Bro, δεν πήραμε τον Viper, καλά κάναμε.
which items the AD carries are holding. It's how the Support fights are set το up, who has vision. It's not the items you have. Ακόμα δεν ξέρω τι με έγραψε όλους για τον River. Ο River είναι καλό παιχτάκι. Θα δούμε βέβαια για το HLL. Περιμένουμε κάτι ανακοινώσεις για rosters και πρόσφατα. Δεν ήταν ο καλύτερος παίκτης των Worlds. Ο BDD. Γι' αυτό ήταν ο καλύτερος παίκτης των Worlds. Space και άλλο kill. Ωραίο pick και στο flash του Keria. Να πάρει το kill. Αλλά χαρτώνεται πάλι η Γιουνάρα σου. 1400 gold μπροστά. Wait, 1400! Και έχει και το quest το ruler. Ο Pace σου βάζουν πάρα πολύ πίεση στην πλάτη. Wait, το Faker δεν έχει ulti τώρα. Θα φάει κανένα flash Q και θα πεθάνει. Yeah, a lot of resources expended from T1 700 and gold now που είναι we have the Herald up and υπερβολικά available. μπροστά. Lulu doesn't have flash. You're down Σε αυτό το game, 4 ulti. αν ο Ruler δεν είχε πεθάνει σε εκείνο το trade που πήδηξε μέσα στα minions, θα έλεγα πως οι Geng το έχουν στο τσεπάκι. Γιατί είναι πάρα πολύ καλά στα solo lanes. Αλλά ο Ruler σήμερα φέρεται κρύος. Και από τα προηγούμενα games φαίνεται κρύος. Ο Pace φαίνεται πολύ πιο φορμαρισμένος και ο Pace έχει και τον gold πάνω του. Που σημαίνει ότι θα παίξει καλύτερα fights. Yeah, Genji should be confident here. Yeah, and I mean, Faker does have teleport, but Keen has Cannonball. Faker δεν έχει το So ulti. T1 are gonna try and Οπότε εδώ δεν ξέρω αν bulletproof T1 θέλει να φαϊτάρει. Δεν έχει flash στη Lulu, ulti στον Nock, ulti στη they Lissandra. could have cannons. Με το timer το εκμεταλλεύεται. Αλλά αν ο Pace πάρει το πρώτο tower. Oh my god, θα έχει 5.000 gold μπροστά. Δεν έχει jump ο Ruler. Το κάνει προς τα Raptors. Και τώρα οι άλλοι θα ξανακλείσουν πάνω στον Canyon. Γιατί όλοι έχουν εγκαταλείψει τον Canyon. Δεν μπορεί να το σηκώσει. Κάνουν teleport. Καλή ulti από τον Canyon. Στο Larry για να έρθουν οι φίλοι του. Πάνε να τους κλείσουν κάπως. Σηκώνουν το Herald. Δεν το κάνουν spawn. Κυνηγάνε τον Honor. Ο Kim παίζει ξύλο με τον Pace. Αλλά ο Pace από ό,τι φαίνεται είναι πολύ καλύτερο στο box. Μου θυμίζει έναν μπασκετμπολίστα που είχα δει τελευταία. Από την άλλη πλευρά παίζουν fight. Είναι πάρα πολύ low ο Ruler. Μετά κάνει dash και ο Faker μπορεί να πάρει το kill. Η ερώτηση είναι αν μπορεί να πάρει το kill. Η απάντηση είναι πως όχι. Μπαίνει μέσα όμως ο Pace. Κουβάλει τίστερα να πάρει το fight στην πλάτη του. Ο Τσόβι κάνει το δικό του dash. Μπορεί να φύγει μέσα από τα spell του Pace. Αλλά ο Pace μπορεί να πάρει όλα τα kills. Μπρο τους καθαρίζει. Απλά βαράει το δεξί κλικ και θερίζει όλο το fight. Pace έμεινε ανενόχλητος και είναι τώρα στο 7-0. Τον άφησαν πίσω. Παίξαν για τους υπόλοιπους. Και μία Λούλου δίπλα του να του δίνει σιγά σιγά σπίδες και damage. Τον βάζει μπροστά 2.600 gold το fight. Φαινόταν καλό μέχρι όπου ο Pace ξαναγκρούπαρε. Oh my lord! Πήρε 4. Πήρε 4 και εδώ το πρόβλημα είναι πως εγκαταλείπεις τον King. Οκ, εδώ ο Τσόβι θέλει να πάει να παίξει πάνω και εγκαταλείπει τον King. Αν ο Τσόβι παίξει με τον King, παίζει να σκοτώνουν τον Pace. Αλλά πάει πάνω, πάει για να βοηθήσει, δίνει τα φώτα του και εδώ ο Pace δαιμονίζεται γιατί μπαίνει μέσα με flash. Και ενώ τρώει το charm, τρώει πάρα πολύ damage, δεν έχει το damage να τον σκοτώσει στο τέλος ο Τσόβι. Μέσα από το barrier, μέσα από το έψιλον της Λούλου. Καθαριστής, έχει 2,5 items, παιδιά, νομίζω πως το game τίνει πολύ προς μία ομάδα. Νομίζω πως τίνει πολύ ως προς μία ομάδα το παιχνίδι. Ο Ruler δεν έχει καν 2 items. Ο Keen έπρεπε να σπονάρει κατευθείαν το Herald. Σπώναρε τώρα. Πώς πιάνεις τον Pace, πώς σκοτώνεις τον Pace, αυτή είναι η ερώτησή μου. Γιατί αν ο Pace πεθάνει. Ναι, οι άλλοι είναι λίγο shit. Και είναι λίγο shit. Είναι ο Pace και οι φίλοι. Δεν φταίω εγώ. Αλλά αν φταίω δεν πειράζει, μερικές φορές συμβαίνει. Το tower πέφτει. Ο Faker είναι μέσα σε όλους χωρίς να έχει flash. Πετάνε κι αυτός. Oh shit, oh shit, oh shit! Oh shit, oh shit, oh shit! I did not take this, so that's on him. Τσαπ, it's fine. Ποιος πήρε το shutdown? Πρέπει να το πήρε η Ρούλα. Βλέπω ότι πήρε gold. He was the one who looked infallible. He was the one that had the great judgment. They had the angle though. The late Herald drop, and he just completely. Wait. Oh, not able to get that, but that is
μπορούσε. Εντάξει, ακούστε λίγο. Τώρα δεν είχε summoners. Οπότε τώρα επιτρέπεται. Βέβαια, ο King τον άδειασε με αυτή τη βαρέλα. Γιατί ήταν τρομερή βαρέλα. Ο Τσόβι το πήρε το kill. Οκ, απλά ο Ezreal πήρε gold από τα γύρω-γύρω. Θέλω να μιλήσεις. Παιδιά, τώρα μεταξύ μας δεν θέλετε πέμπτο game. Είστε σοβαροί. Δεν θέλετε να δείτε πέμπτο game. Σε τέτοιο series. Είστε τρελοί. Δεν θέλετε! Εννοείται πως θέλετε. Όπε εδώ, Faker μπορεί να έχει θέμα να Τσόβι πάει για επιτυχικό ulti. Αλλά υπάρχει ακόμα tower. Μπρο, ξέχασα ότι υπάρχει tower. Δουλεύω σε μία ώρα. Αφεντικό είμαι άρρωστος. Πρόβλημα λύθηκε. Το gold είναι even. Το θέμα είναι πως ο Ruler έκλεισε αντικείμενα, πήρε kills, ξαναμπήκε στο game παρότι είναι τόσο πίσω σε gold. Είναι πια ένας άνθρωπος που πρέπει να σεβαστείς λίγο με τον damage που κάνει. Τσόβι, Rocket Belt. Εντάξει. Ενώ ο King πηγαίνει collector, ο Βαρελάς πρέπει να κάνει τη διαφορά. Αν θέλει να κερδίσουν. Είναι πραγματικά ο Βαρελάς, αν καταφέρει όπως και πριν να πετύχει τα σημαντικά βαρέλια, να κάνει καλή ult και να κάνει slow. Γιατί ό,τι και να λέμε. Ό,τι και να λέμε είναι ακόμα το game to pays. Ξαναλέω, οι υπόλοιποι είναι κουτσί. Η Λισάνδρα είναι όντως φασασάς. Το top lane με Νάρ έχει μείνει πίσω από GP και ο GP σκεϊλάρει, είναι το scaling που έχει πάνω του. Οπότε ο μόνος που έχει το πλεονεκτικό match από το πλεονεκτικό παιχνίδι είναι η Βάρα. Ό,τι και να έγινε πριν δεν άλλαξε. Ωραίο τσαρμάκι. Τι κάνει ο Κέρια, μπρο? Μπρο, ο Κέρια είναι monster. Ο Κέρια είναι ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο. Τελεπόρτες. Ο Ντούρο πιάνεται με μέσα. Ο Faker χρησιμοποιεί το δικό του ulti επιθετικά. Όμως μπορεί να πιαστεί και ο ίδιος και να πέσει κάτω από τα χέρια του Ruler. Αυτό το ulti ήταν κακό από τον Faker. Όμως μετά μπει μέσα ο Doran. Διπλό knockback. Έχουν πάρει πάλι τα kill η Geng. Το fight είναι even. Αλλά ο Ruler μπει μέσα από το δικό του dash. Ο Paze απειλεί. Μπει μέσα στα slow. Το βαρέλι πετυχαίνει. Τον κάνει 4 επάνω. Του κάνει το flash. Είναι low. Μπει μέσα ο Ruler. Σκοτώνει στο double kill. Ο Honor τώρα είναι αυτός που κινδυνεύει και μετά είναι ο παίκτης με τις λύσεις. Τα προβλήματα πολλά, αλλά οι λύσεις επίσης πολλές. Triple για το Ruler. Ο Doran τρέχει από τη δεξιά πλευρά. Θέλει να φύγει από τον boost και ο Ruler λέει πως δεν θέλει να μπει πάλι μέσα. Θέλει να φύγει πίσω. Θέλει να κάνουν Baron. Ο Κέρια έκανε το πιο όμορφο support play παιχνίδι με Λούλου. Τι έκανε ο παιχταράς με Λούλου. Θέλω να το ξαναδώ. Παμ. Είναι δυνατόν να έκανε flashing gate στον εαυτό του. Ο Faker το τρόλαρε. Ο Faker εδώ πρέπει να κάνει ult τον εαυτό του. Αλλά κάνει ulti πάνω στον GP. Και ο GP λέει μπάλες μου, οπότε μετά πεθαίνει ο Faker. Και οι υπόλοιποι μπορούν να γυρίσουν το fight. Και ο Ruler, νομίζω ότι ο Ruler πρέπει να είναι even στο gold τώρα. Πρέπει να είναι even στο gold. Αλλά Κέρια, με έχεις αφήσει ρε φίλε. Αυτή τη στιγμή αυτό που έκανε Κέρια με σόκαρε. Δεν ξέρω πώς πέσει έτσι Λούλου. My lord, this series is... And I kind of want to talk about something that you mentioned. I don't know whether you wanted to mention it on broadcast, Wolf, but you were Ποιος έχει μείνει με Sams? Κανείς δεν έχει Sams. Κανείς δεν έχει Sams. And it continues to deliver. Yeah, it's like honestly after the first great game we had, which was game 2, I was like, well, that was the first real game we had. Συζαρτικά γαμώ. You're excited, you're like, I got my one game. Πώς κάνεις fight 4v5. Καλά, δεν ήταν 4v5. Η Λούλου με αυτό που έκανε εξόντωσε την Άρη, αλλά και η ίδια βγήκε εκτός fight. Duracell. So he's very dead. Just going to be taken out. That is going to take some of the wind out of the Genji sails. Αν ρωτήσετε γιατί ήταν εκεί θα σας πει, δεν ξέρω. Σημασία. Ruler 3 items όμως. Εσύ τι έχεις? 9 από τα 11 kills είναι πάνω στον pace. Από την άλλη 7 από τα 12 είναι πάνω στο Ruler. Ακόμα και σε αυτό το παιχνίδι, ο Ruler όσο χάλια και να πήγαινε, ξύπνησε για να παίξει τα fights. Ξέρεις, η κάρμα είναι άχρηστη. Ναι, αλλά έχεις Baron. Καταλαβαίνεις, με Baron πρέπει να πάρεις κάτι, γιατί αν δεν πάρεις τίποτα, να το χέσω τον Baron. Φίλε, κράτα τον εσύ.
at τον θέλω 23 καν. minutes, which is not actually natural. Ο Τσόβι δεν είναι καλά στο game. Κάτσε, βλέπω 1300 gold lead το Τσόβι. Ακριβώς ίδια items με τον Faker. Έχει στο back. Ζώνιας. Tank. Βασίζεται ότι θα κάνει damage στο plane. I don't want to say rivalry, but relationship that they have as a result of Soul that point, probably pride αλλά they πάλι have παιδιά, in η the Gen Z fans. σας λέω, Their legacy καταργέται τα against each souls other που is έχει very τύχει. epic. Το Those last games game, started το out, Mountain, Dragon will ήταν ultimately go σκατά. over to Gen G. Οκ, αυτό το It's game, Soul το Point, Regen the Drake, Ocean Soul, δεν which είναι is σκατά, the αλλά most τώρα σκέψου να exciting, ήταν Infernal is certainly Hextech. something. Άλλο game. Άλλο game πραγματικά. Μπράβο στην T1 που πουσάρει τα waves ενώ οι Gen Z έχουν Baron. Και είναι κάτι αξιοσημείωτο, δεν έχουν φάει καθόλου πίεση. Οι Gen Z ακόμα φοβούνται για να παίξουν το παιχνίδι επιθετικά. Τραβιούνται πάρα πολύ πίσω. Sorry, it feels like 0. I don't think 52 gold is all that important. Canyon took a red buff. That's going to move it to 150. True Shot Barrage is going to stop Carrier from going home. King level and Carrier 16 doesn't really προς care about that 17. one, so not a whole Παιδιά, lot ο to come GP. from this very early Baron. Πόσα As you upgrades έχει τώρα expect στο from ulti. one taking Αυτό this με τα early in GP the game, upgrades δεν έχω ιδέα πώς this δουλεύει. current iteration of Πλάκα, League of πλάκα. Legends. Δεν έχω Now παίξει we have ποτέ to το think GP. about which Ξέρω ότι παίρνει competition upgrades στο as we get ulti. later and later feels better to play because both of these comps Αλλά δεν ξέρω scale πόσα really well. έχει. GP as real, right? And a Karma Γιατί that's πρέπει scaling να up είναι on T1 δυνατός. side. Πρέπει να είναι You have δυνατός. Yunara, and you have a Gnar who could be a threat in side lanes. I think Έχει ένα that there's 2. more threats for Ένα 2 T1, στο which is why 25, I τόσο think αργά they're τα scaling παίρνεις. more. I think they have more ways and more consistent options to kill Ruler, to kill Okay. Keen, to kill Chovy. And the Karma being, 500 kind stacks, of a big okay. shield bot isn't necessarily going to make Pays too scared. It's more about Chovy, and he's the real one who has the extra damage. Πολύ So αργό Canyon, λοιπόν who αυτό could το potentially get on stacking top of παιχνίδι, Pays αλλά and μαντέψτε overextend. τι. I think right now, even 1,000 gold behind here, this Σιάζουμε is στο επόμενο currently a fight. favorable game state for T1. Έβγαλε ολόκληρο We'll item ο see how King, this all ολόκληρο pans το out. last whisper με το heal Armbar reduction. versus Infinity Edge στον Pays στα 4 αντικείμενα. Η Λούλου έχει την μυστική καμπάνα. Okay, το πιο clutch αντικείμενο για το επόμενο fight είναι αυτή η καμπάνα. And even the Ari has more sustained damage over fight than Alessandra if you're getting the resets. If Pays dies, I Για ο think Pays T1 να είναι έτοιμος να κάνει will feel so much G-check. pressure. These last couple Να of φλασάρει στα fights μούτρα του King. because Pays died. So all the eggs kind of feel like they're in the Pays basket, whereas Genji has a bit more insurance. Το GP έχει μείνει στα ίδια in case stacks, τι things γίνεται. go awry. It's really going to come down to that 80 carry for T1. He has to step up, get the damage δεν down, πρέπει να but πέσει σε not βαρέλι. step too far. Ο Pays δεν μπορεί να πέσει σε βαρέλι. Αν πέσει σε ένα βαρέλι, χάνει το μισό του HP. Force him into precarious positions like it did the last time around. True Shot Barrage lands on the carrier. Didn't like that. That took a lot of damage. Ο Ruler πετάει ulti κάθε 10 δεύτερα. Θέλει να χτίσει το damage per minute του. Έχω πολύ χαμηλό damage per minute, αυτό πρέπει να αλλάξει. Δεν μου αρέσει ότι ο Τσόβι πηγαίνει με το tanky build. Γιατί βλέπετε ότι και αυτός και ο Faker κάνουν copy-paste το ένα στο build του άλλου πρακτικά. Και ελάχιστες διαφορές, ελάχιστες διαφορές. Feels probably pretty frustrating for Pays, who's the solo gold lead here for T1, that isn't able to utilize that advantage right now, and Gen Z aren't going to give him that chance. Baron σε 50, Δράκος σε 2 λεπτά, ο Δράκος είναι soul. Ξαναλέω, αυτό το soul, αν η Yunara παίξει το fight, δεν έχει σημασία. Okay. Δεν έχει πραγματικά σημασία, γιατί τι θα κάνεις, θα χιλάρεις 150 HP όταν η Yunara σε κριτάρει 400 per attack. Είναι irrelevant. Ναι, το soul θα σου κερδίσει αυτόματα το game αν πεθάνει η Yunara. Οι υπόλοιποι δεν μπορούν να κάνουν damage αν έχεις το soul πάνω στα. Θα χιλάρεις πάρα πολύ. Αλλά όσο η Yunara είναι ζωντανή, εκεί είναι προβληματικό και γι' αυτό λέω ότι οι T1 έχουν ένα πολύ μεγάλο buff πάνω τους, γιατί δεν έτυχαν άλλοι το καλό soul. Θα έχουμε μεγάλο fight τώρα. Είναι όλοι στακαρισμένοι δαιμόνιοι με όλα τα όπλα στα χέρια τους. Αντικείμενα ολοκληρωμένα σε πάρα πολλούς παίκτες. GA δεν έχουν οι junglers που θα ήταν πάρα πολύ. Ο Ezreal κλείνει και αυτός 4 items όπως και η Yunara. Εγώ λέει όρθιος είμαι παρόλο που κάθομαι σε καρέκλα. Big man. Μπορεί και small man, δεν ξέρω, δεν κρίνω. Oftentimes in these moments are very good at just building a gold lead. Right now, this 800 gold, this minuscule advantage that they've had, has been held for such a long time.
Ρε, ο GP είναι τέρας. Ο GP είναι τερατάκι, θα πάει back, τώρα θα βγάλει κάτι ακόμα γιατί έχει gold. Πρέπει να έχει gold. Περπατάει στη βάση, τι κάνει. Αποκλείται να μην έχει gold. Εκτός αν διαβάζω λάθος τα waves που έχει πάρει από τη στιγμή. Είναι 50 CS πίσω. Είναι 50-60 CS πίσω. We've had a lot of comebacks throughout this tournament, and this gold lead is so tiny. But T1 have a lot of tools. They're going to have to pick their moment correctly. Πόσο αγχωτικό είναι αυτό το series! Αλλά αν έπαιζε ελληνική ομάδα εδώ. Δηλαδή αν έπαιζε Genji με KT και πήγαινε έτσι, δεν θα μπορούσα να περπατήσω. Τώρα σας έχω πει και η T1 να κερδίσει με OK γιατί θα έχουμε κόσμο στο MSI. Αλλά αν έπαιζε κάποια ομάδα που είναι irrelevant με κάποια ομάδα που είναι relevant. Τι κάνει! Άλλος νομίζω έγινε λίγο επτάμενος, παιδιά. Ο Paze ακόμα δεν μπορεί να κάνει damage. Έχουν πιάσει τον Kino, Kino θα πεθάνει. Έκανε πάρα πολύ damage πίσω, αλλά πάλι θα πεθάνει. Τρελάθηκε λίγο ο Paze, αλλά σώζει το flash. Μπαίνει μέσα ο Chovy, θα πάρει την καμπάνα. Όμως ο Kin πέθανε με το flash του να είναι up. Ο Faker πηγαίνει στη βάση. Δεν έχει teleport. Ο παίζεις 4v5. Bro, δεν είναι καν soul για την ομάδα των T1, δεν το δίνεις. Πιστεύεις κάπως ότι παίζεται. Παίζεται. Ο Doran είναι τρελός. Δεν ξέρω τι κάνει ο Doran, μαλάκα με την Παναγία. Και μετά πιάρουμε και τον Λούλου. Δεν ξέρω τι κάνει ο Doran, δεν ξέρω τι κάνει ο Doran. Δεν έχω ιδέα τι κάνει ο Doran, bro. Το AD carry σου φλάσταρα από τον τοίχο. Το AD carry σου έφυγε από το beat. What are you doing? Τσόβις. Ελτσόβο. Να πέσει πάνω όμως το spell shield. Έχει ακόμα το δικό του dash. Δεν το χρησιμοποιεί. Το κοιτάει για να παίξει επιθετικά ακόμα. Παιδιά είναι λίγο τρελός ο Τσόβι. Έχει τις σημαντικές πόντες, αλλά πάλι ανήκει το αντίπαλο mid lane. Το τύπο AD carry. Θα σ' αδειάσουνε. Σαρεύουνε για τον Baron τώρα. Ρε, δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το call. Γιατί ο Paze δεν πήρε μέρος στο call το οποίο μόλις είδαμε. Ο Lord, ο Lord, ο Lord. Πήρα τον Baron. Πήρα και το Soul. Θέλω να το δω πάλι. Γιατί εδώ ο Paze τρελαίνεται. Ντασάρι μέσα. Και επειδή Ντασάρι παίρνει πίεση, εμπιστεύεται τη Λούλου. Χρησιμοποιούν καλά τα cooldowns, λοκάρουν τον Kin, τον σκοτώνουνε. Ο Kin περνάει damage βέβαια. Επειδή προλαβαίνει να κάνει ulti, περνάει πολύ damage. Αλλά εδώ δείτε την αλληλουχία το πώς παίζεται το fight. Ο Paze είναι πάνω από τον τοίχο. Δείτε που είναι, δείτε που είναι ο Paze. Δείτε που είναι ο Paze. Σεισμός. Τι έγινε? Δεν είναι εκεί. But it just felt super forced there, and Genji were already going to get the dragon if he doesn't do it, but then they get an extra kill, they turn it into a Baron, and this Baron looks like it's about to be way more relevant than the last. Well, they're looking for an angle here. Καλή ulti από τον Canyon. Νομίζω ότι είναι ποιος έχει το πλεονέκτημα εδώ, ο Canyon που μπορεί να ρίξει το cooldown της ulti. Ανώτατα. Πιέζουν τώρα με τον Baron, κάτι που δεν κάνανε πριν. And Genji, they take down the inner turret here on the top side in this Rebel Baron power play. This time around, και ο Ruler έβγαλε last whisper. Ο Ruler είναι λίγο λάτρης αυτού του soul. Εγώ νομίζω πως η T1... Ο Canyon τρόλαρε. Ο Canyon ίνταρε. Μπορεί να πέσει κάτω, περιμένει ο Faker. Ο Faker ίνταρε τελικά. Άκυρο. Παιδιά, τον έκανε charm πάνω στο ε. Τον έκανε charm ακριβώς πάνω στο ε. Δεν μπόρεσε να κάνει ρο. 5v4 με το Regen Soul. Τώρα το Regen Soul μπορεί να βγάλει λίγο value για να χιλάρουνε. Ο Canyon ακόμα δεν έχει ulti. Τους λέει αφήστε με να βαρέσω minions, μην τρολάρετε γιατί θέλω να χιλάρω. Πρώτο tower. Πάρα πολύ κοντά στο θάνατο. Q του Nock αφήνει slow παντού. Ο Chovy κάνει τσάρ με μένα. Τον έχω ερωτευτεί αλλά μετά μπορεί να κάνει ζώνιας. Pace με 10 HP. Παιδιά νομίζω πως το game τελείωσε. Δεν μπορούν να κάνουν defense αν και ο Doran έχει ακόμα κάτι να πει γιατί μετά μεταμορφώνται σε Mega Nard. Τον Nexus είναι open, πρέπει να το βαρέσουν για να πάρουν το game. Τον Nexus είναι half HP. Το βαράνε όλοι σιγά σιγά. Ο Ruler θα πάρει kills για να πάρει λίγο παραπάνω. Και η καθαρίζει δύο άτομα στην πορεία. Και θα πάμε game 5. Θα πάμε game 5. Ό,τι ζήσει, ό,τι ζήσει. Ό,τι μπορούμε να πάρουμε. Χέρια, φαίνεσαι χαρούμενος, δεν πήρες δε φίλε. Και τα δύο drafts είναι περίεργα. Και τα δύο drafts είναι game 5 drafts, δεν υπάρχει... Της Genji δεν βλέπω τη λογική συνέχεια του draft, μου φέρετε πάρα πολύ περίεργο draft.
Ναι. All right, here we are, ladies and gentlemen. Desperately, our MSI defending champions are trying to get themselves a ticket, while our world's defending champions are looking to deny. Έκανα misclick, δεν υπάρχουν misclicks στη ζωή. It's an absolute ανέβει YouTube μετά. Καλή ερώτηση. Δεν είμαι πια έμπιστος. Such a shame that we have to say goodbye to one of these teams. I mentioned it earlier on in the day. I want to reiterate it. It's going to feel weird not going to an MSI with both T1 and Geng there, but that is just the reality that we are in with the power shown by Harmolife Esports. Είναι πολύ βασισμένο στο πώς θα παίξει το TF, Nidalee, Renekton στο early mid game. Και δύο πάρα πολύ δυνατά picks στα solo lanes όπου έχουν CC, που αυτό το CC βοηθάει την Nidalee να πετύχει το spear της. Και όταν πετύχει το spear, ναι, μπορεί να γίνει κίνδυνος, παίζει με κόνκυρο το Canyon. Κοίτα, ό,τι και να παίξει ο Canyon σε αυτό το pick τον εμπιστεύεσαι, είναι η καλύτερη Nidalee. Βέβαια, παιδιά, αν θέλετε να βλέπετε τα games, μπορείτε να τα βλέπετε και στο Twitch. Όχι, αν δεν τα ανεβάσω στο YouTube. Είναι πάντα ανεβασμένα και στο Twitch τα games. Αν δεν τα έχω ανεβάσει κάπου αλλού. I don't gang top, ναι ρε, κι εγώ, άραξε. Δεν είσαι fanboy. And has certainly gone the distance. I feel so blessed that we get the full value. Oh, it's nearly gank. Okay, looking for the angle here is Faker. Δεν ξέρω αν του φλασάρει. Του φλασάρει το spear, θα πετύχει. Βέβαια ο Faker έχει flash. Το θέμα είναι πως και ο Canyon έχει flash και ο Canyon είναι πιο γρήγορος μέσα στη ζούγκλα. Γιατί είναι Nidalee. Λέγε Faker. Faker πάει για execute. Αν ο Canyon απλά πάρει το XP είναι καλό. Καθυστερεί πολύ τον death του. Και βλέπετε όλο αυτό είναι gold όπου παίρνει ο Chovy. The thing is that I think the execute is safer and you're only losing like 4 seconds on the and if you do try and channel it back, you're definitely getting speared. Yeah, so I think you took the safer option there, able to get away and didn't even burn his flash. Is the big Η Ναφίρη τελείωσε το clear της. 48-11 all time Nidalee. Το εμπιστεύεται φίλε στα χέρια, αυτό που λέγαμε. Don't get me wrong, this is all great that Faker didn't have to flash, he gets away, but he's still losing a lot of power in this lane. Lost a lot of experience. Chovy is a full level up on him right now and has a... Το matchup είναι full Renekton favored στην αρχή. Κάτι κάνανε στο mid αυτοί. Σταματάνε Renekton favored όταν ο Gragas έχει αρκετό mana. Γιατί για αρχή το mana του δεν είναι αρκετό για να κάνει συνεχόμενο wave clear και poke τον αντίπαλό του. Μένει low. Keen trying to deal with Doran. We know that Doran's Gragas has been such an incredible clutch tool in the past. In fact, it was the reason why T1 lost to Geng. Ναι, το Gragas του Doran είναι φημισμένο για το clutch του στα games που πρέπει να βγάλει που πρέπει ο Doran να παίξει. Είναι φημισμένο, έχει κάνει τρομερά plays με αυτό το Gragas. Έχει εμπνεύσει μια ολόκληρη γενιά. Έχει εμπνεύσει σίγουρα εμένα. Όχι, όλα το παίζει. Πάντως το παίζει και ψηλοτάνκι το παίζει full AP. Ήδη το έπαιζε full AP. Τώρα δεν ξέρω αν η επιρροή του Baus πάνω στον Doran έχει δράσει τόσο πολύ. Ωραίο ρουτάκι από το Κέρια. Πολύ ωραίο ρουτάκι. Παιδιά, πάλι ο Ruler χάνει lane. Τι παίζει με τον Ruler σήμερα στο lane? 13, 12, 16. Ένα wave πίσω θα είναι στο τέλος της ημέρας. Αλλά πάλι. Είσαι μεθ. Περιμένεις όχι να πουσάρεις και να κερδίζεις, αλλά να είσαι κάπως ύποπα. Περίεργο από το Faker. Αυτός λίγο έχει πάρει κάρτα ο Chovy. 2, 1. Όπου το πήρε τα μικρά. Του πήραν και το σκύλο. Δεν είναι να χάνει αυτό το lane με MF, όχι. As Chovy just going to be able to shove this wave in as Faker does go back to base, but he is going to miss a fair bit of this wave. It is a cannon, so not going to miss. Είσαι πίσω 2 waves στο 5 με MF. Δεν θα έλεγα ποτέ ότι είναι λογικό. And a slight lead here for Geng, despite how terribly things are going in the bottom lane. So ultimately we're Και ο Gragas με τα struggle mills είναι, αλλά στο τέλος της ημέρας είναι ούτε ένα wave πίσω. It's come in already, but it will continue to come in over the course of this game. It will get larger and larger. Yeah. Pretty good situation here if you're a Geng fan.
Έχει βγάλει και κάλλη σίβηρα από πολύ νωρίς, που σημαίνει ότι έχει πάρει καλύτερο recall ταυτόχρονα. Εδώ τώρα, το wave εκεί που το έχει ο King είναι πολύ κακό, γιατί παίζει γύρω από το range του βαρελιού για να γυρίσει στο tower ο King. Και πρέπει να προσπαθήσει είτε να κάνει full crash το wave μέσα στο δίπλα tower ή να το αφήσει να γυρίσει πάνω του, γιατί το σημείο που βρίσκεται δεν βοηθάει σε τίποτα. Να βλέπετε τώρα μπορεί να το κάνει μπόμπα. Έζεις με τη φωτιά. Ωραίος ο Γκράγκας, έχει πάρει armor τελικά και με το mana κάνει πολύ καλό management. Δεν έχει μείνει χωρίς mana σε κανένα σημείο του παιχνιδιού. Συνεχίζει και παίρνει τα minions. Μπράβο. Ο Τσόβι παίζει ρε φίλε Twisted Fate και ο Twisted Fate είναι ψεύτικο pick, το gold που βγάζει δεν υπάρχει. Είναι φανταστικό gold το οποίο απλά δημιουργεί μόνος του αυτός ο χαρακτήρας. Αλλά για κάποιο λόγο ο Τσόβι πρέπει να παίρνει extra gold. Αυτό το kill στην αρχή που δεν πήρε ο Canyon, ναι δεν δόθηκε first blood, αλλά το gold το οποίο δημιουργήθηκε είναι καλό για τον Τσόβι. Βέβαια Twisted Fate παίζει. Πρέπει να έχει lead πάνω σε Ryze. Ο Ryze μόλις φτάσει 2-3 items εκείνα που θα αρχίσει να γίνεται δολοφόνος και αρκετά tanky για να μην ψοφάει από το combo των Genji. Γιατί οι Genji έχουν αυτό το θέμα. Ότι το combo τους πρέπει να σκοτώσει κάτι γρήγορα. Αλλιώς έχουν πρόβλημα. Αλλά οι αντίπαλοι είναι πολύ καλοί στο να ζουνε. Αλλάζουν όλοι cooldowns. Φλασάρει ο Canyon. Τώρα ναι. Wait, ο Τσόβι πήγε στον Κέρια. Τον πρόδωσε! First blood. Τον Faker, παιδιά, τον πρόδωσε τελείως. Εγώ έψαχνα τον Τσόβι και ο Τσόβι κυνηγάει το support. First blood, παιδιά, αυτό είναι τα καλά μαντάτα. Με την ομάδα των T1, γιατί κλείνουν τη διαφορά που είχε δημιουργηθεί στο mid. Ο Canyon πιάνεται και πεθαίνει. Το ορκίζομαι ότι το matchup δεν θα έπρεπε να πηγαίνει έτσι. Υπήρχε μια μικρή ασυνεννοησία. Δεν θα μπορούσε να τον βοηθήσει αν έκανε ulti πάνω από το Baron Pit προς την πλευρά τους. We saw Jovi tried to match the ultimate there, but knew he couldn't alter that play. Έχουμε και άλλο fight. Γύρωνε πάλι στον Canyon. Ο Keen ανοίγει τον Dominus. Ορμάει στον Doran. Που ο Doran προσπαθεί να παίξει το fight, αλλά δεν καίει και πάρα πολλά cooldowns. Το παίζει πάρα πολύ ψύχρεμα. Τα Voids έχουν πάει 1 για 1, οπότε ο Canyon θα πάρει το δεύτερο. Αλλά τίποτα παραπάνω. Γιατί τον Doran πώς κρατάει τα cooldowns του. Dive him. Ruler γυρνάει λίγο το matchup. Το πάει denial εδώ. Και δεν πάει καθόλου άσχημα. Και οι δύο ομάδες όμως βλέπετε Game 5. Υπάρχει λόγος που φτάσαμε Game 5. Είναι η καλύτερη χάνουμε live από όλους. Απλά τρολάραμε την Παρασκευή. Αυτό είναι το θέμα. Πάντως πρώτη ulti TF πηγαίνει στο βρόντο. Δεν βγάζει τίποτα. Δημιουργήθηκε απλά λίγη πίεση πάνω στον Κέρι από Κέρι. Δεν έχει και flash. Does end up getting a lot of power. Eats a turret shot, and that's the end of the aggression. But we did see Duro was rotating over, and there was a potential angle there to try to look for more, but they do decide not to. Αλλά οι Genji με Needle Twisted Fate, Renekton top lane, δεν έχουν δημιουργήσει. Και το comp τους πρέπει να έχει μια αλφα δημιουργία. A pretty strong soul here, very likely in this game with Ocean off the cards here. Mountain picked up, could be something very explosive in this. Το mid έβαλε Rondo Fate στο Chovy, οπότε το scaling ξεκινάει από νωρίς. Αλλά βλέπετε ότι από νωρίς κιόλας δεν κάνει damage. Γι' αυτό πρέπει να μεταφράσει λίγο τη διαφορά που χτίζει σε άλλο lane. Θα μπορούσαν να dive top, αν απλά το κανόνιζαν να dive top. Γιατί το bot τους δεν μπορεί να φάει και εύκολα dive. Ο Κέρια τώρα χτυπάει 6, ο Duro έχει 6, ο Ruler έχει Summoners. Στατικό το παιχνίδι. Ας βλέπετε πόσο σημαντικό είναι το να έχεις τη σωστή πλευρά στο draft.
Πόσο σημαντικό. Γιατί εδώ Faker λέγαμε τι μπορεί να παίξει που είναι comfort. Και το Orianna Rise, όποιος ήταν από τη μπλε πλευρά. Γιατί μοιραζόταν τα μπάζ. Το Orianna Rise ήταν συνέχεια εκτός. Και τώρα επειδή ήταν blue side, κανόνισαν το draft να περάσει έτσι και οι Genji δεν ήθελαν να παίξουν το Orianna Rise ή το Rise Orianna από καμία πλευρά. Οπότε μπάναραν την Orianna και άφησαν το Rise, οπότε το Faker παίζει comfort. Ενώ θα μπορούσε να καταλήξει να παίζει, δεν ξέρω, να ψάχνω το Silas Angle. Αυτή η Nidalee είναι solo και But Doran has ult, right, and he has his body slam. It's quite difficult to kill him very quickly, even if you do get that commitment. Είναι solo και Nidalee που οι αντίπαλοι ξέρουν να παίζουν αντίον της. Exactly. It's hard to kill him for so many reasons, so that's not only necessarily Ανταλλαγή, waves. He's been doing a good job of pushing Chovy back here, so he hasn't found an angle that's very clear. Πήρε το gamepad highlight μου. Gold card comes through, we get the kill outside. Hotshot καλύτερη Nida, ο Hotshot δεν έπαιζε, η Nidalee. Even though Faker got the exit, Άλλη he was φάση. successful there, but that's Το πήρε. where the stun Yun, ano? Italy spears stop. I mean, that's the thing, is Faker now has Merc Treads and was able to maintain his flash this entire time, so just not an easy target at all. Spell Shield and the Nico clone in the bot lane. It's a composition from T1 that gives its challenges to Italy. Σκηνάνε το δράκο. Now, and Canyon just coming out from base, so T1 will be starting this up. Yeah, I feel like Genji have kind of just been off tempo for these dragons so far. Θα μπορέσουν να κάνουν contest. Ο Ντούρο παίζει κοντά, προσποιείται ότι θέλει να κάνει κάτι, αλλά η Nida είναι topside. Δεν υπάρχει καν η ιδέα του να πάνε να κάνουν δράκο, αλλά δεν υπάρχει καν η ιδέα του να πάνε να κάνουν dive στο top. Δεν υπάρχει καμία ιδέα. Έχουν μπλοκάρει στη στιγμή κάποια μαλλιά. Και δεν υπάρχει μια φωνή που να προτείνει κάτι για να σπάσει αυτή τη μονοτονία στο game. Δείτε εδώ, δείτε τι trade παίζουν στο top. Και δεν είναι κανείς στο top. Δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Δεν καταλαβαίνω τι... Πολύ κολλιόμενοι. His damage reduction on his W, but it only comes in when you max it. He's gone E-max into W-max because he's going tank, not putting points in his Q, other than that face on, and so as a result, getting very tanky, very quickly. Τώρα, αν το έπαιξες πολύ καλά για ένα σημείο και ανησύχησα. Stan. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, πώς τους παίρνει τόση ώρα να κάνουν κάτι τέτοιο. Αυτό να ρωτιέμαι. Μαμά! Μπρο, οι αντίπαλοι είναι τα Jumbo, είναι παντού. Βέβαια, εδώ κάνουν flash και έχουν πιάσει τον Keria, ο οποίος πλησιάζει τον τοίχο, κάνει flash στον τοίχο, bro. Όχι και ο Keria θύμα του flash στον τοίχο, ρε φίλε, όχι και αυτός. Ήταν ο καλός μας. Τώρα οι Genji βρίσκουν κάποια τρυπάκια, παίρνουν gold, η Nidalee παίρνει gold, το Renekton παίρνει gold. Στέλνουν τον Twisted Fate να πουσάρει bot lane, όπου πάει μετά ο Gragas να πιάσει το lane, οπότε το Twisted Fate θα έχει κίνηση για να δει που μπορεί να πάει. Δεν έχει ult, αυτά είναι τα καλά νέα για την D1. Then tries to look for this window, but Keen has dominance. You're not killing him solo. There's no one in range. It was just a pressure cast. Το θέμα για τον Doran εδώ είναι ότι και flash να κάνει. Δηλαδή, δεν ξεφεύγεις από τη στιγμή που τρως stun στο stun και δεν έχεις μπότες για να βγάλεις το με tenacity. Δεν γίνεται να κάνεις τίποτα. Ωραία το έπαιξε ο Ντούρο. Ο Ντούρο το έπαιξε πάρα πολύ καλά. Από τον dash στον τοίχο, flash εκτός stun στον Keria. Και ο Keria με αυτόν τον τοίχο πονάει λίγο το flash, γιατί τουλάχιστον αν πέθαινες θα λέγεις ότι έχει summoner advantage και μπορείς να παίξεις το επόμενο fight. Τώρα, αυτός που συνεχίζει να είναι μπροστά είναι ο Pace. Αλλά πάλι μόνος του. Είναι η ίδια ιστορία με το προηγούμενο game, απλά ο Pace έχει μικρότερο lead. Αν σκοτώσουν τον Doran, ο Chovy θα βγει 2.500 gold μπροστά. Βέβαια έχει βοήθεια. Αλλά πραγματικά αν πάρουν ένα kill, ο Chovy θα ξεφύγει στο gold. Όχι ότι δεν είναι μπροστά, αλλά ναι. And the double up helps out there too. He's going the Yuntal first, not going the Essence Reaver, so don't have. Πηγαίνει και με το full damage, με τη maximum damage πληγή. Βλέπεις με lock-κάμερα, φαντάζομαι ότι λοκάρισε τέτοια σημεία. Πατάει το space δυνατά.
Ας το είναι το ruler σε αυτά τα matchups, τώρα που έχει Bloodthirster. Μπορεί να παίρνει κακά trades για να μην χάσει ποτέ CS, αλλά να φάει και το Q της Sivir. Who cares? Θα προσπαθήσουν να μπορεί πάνω στον Honor. Αυτός θα φύγει πίσω. Λογικά υπάρχει ακόμα το W για να αποφύγει τα stuns, να φέρει τα σκυλιά. Ο Faker περνάει λίγο ελεύθερο χρόνο στο top lane για να πάρει μερικά plates, αλλά το fight προβλέπεται ένα 5v5. Το βγαίνει με το Hex Flash, χρησιμοποιεί το movement speed, βλέπουν τον Keria. Ο Keria δεν έχει flash μέσα το σκύλο του, αλλά επειδή είναι ο Keria φοβάσαι μήπως είναι ο κανονικός. Τώρα μπαίνει ο κανονικός, η MF παιδιά κάνει μια ουλτάρα, η MF απλά μπορεί να διάσει γεμιστήρα, ο Keen μετά μπορεί να αλλάξει targets, έχουν πάρει ένα kill και μετά κάντα δύο, βέβαια είναι αφήνει, θέλει να παίξει το fight ακόμα και ορμάει πάνω στον Canyon. Η γατούλα τρέχει μακριά, ο σκύλος μπορεί να πάρει το kill, ο κροκόδιλος όμως κάνει το stun και μετά σκοτώνει πίσω. Ο Faker τρέχει μακριά και το game έγινε National Geographic για λίγο. Αλλά πάλι το Herald πηγαίνει στην ομάδα των Genji μαζί με ένα extra kill. No, T1 win the fight. I know. 3-2. Rift Trail goes to Genji. That was the coolest play it could have been so far. 4-2 if he did not actually make that. Ο Paige, για να δούμε, γιατί λέτε τι έκανε ο Paige. Εδώ και εγώ να δω τι έκανε. Γιατί μετά κοιτούσα παραπάνω το Renekton. Εδώ ο Τσόβι βγαίνει από το flank. Ο Paige. What the fuck! Τι έκανε ο Paige! Bro! Insane play! Pause για να το ξαναδούμε. Έκανε flash από τον ήχο και έκανε blast cone μέσα στο Realm Warp για να ξεφύγει από το fight. Χάσαν το fight, αλλά ήταν clean. Δεν ξέρω αν έγινε καλά. DC. Bro, τρώμε DC στο Game 5 του LCK, δεν το πιστεύω. Τρώμε DC. Ο Pallet έπεσε το ίντερνετ. Έπεσε το ίντερνετ του Pallet και το ρεύμα πάλι. Απίστευτο. Πάντως, με τέτοιο engage από τον Duro, τέτοια ουλτάρα από την MF, τη Sivir να κάνει το clutch και να φεύγει. Ο Pallet εδώ πέτρεπε. Πάλι κατάφεραν να πάρουν κάτι. Δεν έφυγαν με άδεια τα χέρια. Ότι σε έφαγε ο Honor. Clean. Turbo clean. Πάλι πώς είσαι φίλε, πώς πάει η ζωή. Άκουσα κάτι φήμες για ταξίδι στο LFL ισχύει. And they're all golf clapping, and now we're going to be resuming. Yeah, you can just rewind and watch on your stream many times. Μπορει, κάποιος είπατε αρχηγός μπες. Είμαστε replay, είμαστε live. Πρέπει να είμαστε live. Γρήγορο DC, γρήγορο reconnect. Παίζεις δεν έχεις flash τώρα όμως, θέλει λίγο προσοχή. Γιατί το θέμα είναι πως ναι, η MF πήρε μόνο assists. Αλλά ο Renekton είναι ντούκι. Ο Renekton έχει 3-0-2 και η Sivir δεν φημίζεται και το πόσο σκοτώνει Renekton. Με δεύτερο item, το Navori Quick Blades. Δράκος για να σπάσει λίγο το soul, αλλά παίζει να προλαβαίνει Honor. Παιδιά, Honor εδώ μπορεί να κάνει το κλέψιμο. Για τώρα μπορεί να πάρει τον jungler της Genji, ο οποίος παλεύει με νύχια και με δόντια χειρολεκτικά επί την γάτα, για να φύγει μακριά. Αλλά μπει μέσα Honor, θα πάρει το πρώτο kill. Ο Τσόβι εντοπίζεται και ο Τσόβι λογικά πεθαίνει, αν και κάνει καλό flash. Κάνει καλό flash, έπρεπε να τον έχουν πάρει. Πρέπει να kill για να χάσουν το Δράκο. Δεν παίζει άσχημα. Πήρε τον Ghost και έχει σε λίγο πάλι έψιλον. Wait, what the fuck? Έχει flash. Wow. Του πήρε Ghost Flash και τον άδειασε. Solo kill στο side lane. Ο King παίζει για το Game 5, παιδιά, κάνει το perform. Πραγματικά κάνει το perform. Ενώ ο Canyon εδώ παίρνει το Δράκο, αλλά το παίζει ωραία ο Doran, τον εντοπίζει, τον φέρνει πίσω, πιάνει μετά τον Τσόβι. Όπου ο Τσόβι πρέπει να κάνει flash, οπότε μια καλή αλληλουχία γεγονότων για την ομάδα των T1. Το solo kill στο top δεν είναι σίγουρα καλά νέα. Το έπαιξε clean με τα cooldowns και βέβαια κάνει τώρα stun. Γιατί τώρα έχει πάλι έψιλον. Here it's just Keen running Faker down, wants to use the empowered W, it's letting it charge up, doesn't have it, just decides, okay, I'm just going to Q, it's got the extra range, I can't get into melee range. Faker just ends up getting burned down. Θα πάει δεύτερο item. Ο Τσόβι είναι μπροστά 2.000 gold.
I think this game is still incredibly close, right? 2.800. Πρώτο tower. Όχι, ο Τσόβι έχει ένα item παραπάνω. Ένα ολόκληρο item. Ο Ρενέκτον, αν είχε ulti, θα έλεγα πως κάνει χαλαρό 2v1. Wait, Faker έχει θέμα. Oh my god, και έφυγε το φίλος του. Okay. Respectable. Οκ, respectable. Γιατί εδώ ήσουν λίγο νεκρός, αλλά μπαίνει μέσα στο ulti την τελευταία κυριολεκτικά στιγμή. Ακόμα και με τον Duro. Ο Duro δεν ήθελε να φλασάρει εδώ. Ο Duro μπορούσε να κάνει flash, αλλά πίστευε πως το flash του δεν είναι καλή επένδυση για να πάρουν ένα kill στο side. Στο τέλος της ημέρας, αλλά το tower θα πέσει έτσι κι αλλιώς. Ο Kin είναι level 15. Ο Kin πρέπει να πάει πίσω και να έχει αντικείμενο. Οκ, έχει αυτά τα items που βλέπω εδώ και πάρα πολύ ώρα. Πρέπει να έχει 2.000 gold πάνω. Sterax, control ward. Άρα ναι, ο Renekton μέσα στο fight είναι λίγο Μπορει. Θα ήθελα να δω ακόμα και κάποιο επιθετικό item. Δεν θα με πείραζε καθόλου Sojin, Stridebreaker. LDRMF γιατί είναι insane value item για την MF. Είναι όλοι level 13 που σημαίνει ότι έχουν base armor. Μπορούσε να πάει collector αν ήθελε. Αλλά δεν είναι καθόλου κακό αντικείμενο για την MF αυτό και είναι και λίγο παραπάνω, πώς να το πω, επένδυση στο μέλλον. Τώρα αν μου πάει collector τρίτο θα πω what the fuck. Ο λόγος για να πας τώρα LDR είναι ότι μετά πας infinity. Γιατί δεν πας ποτέ collector. T1 can just hunker down. They got the early double dragon and scale up. And I think right now that's what you've got to do. Just don't get caught, don't get pinched by this TF, the Renekton Italy, and just farm waves over and over and over again. And there's a way back. Δεν ξέρω, βλέπετε κυριολεκτικά τον Τσόβι. Όχι, συγγνώμη, ας δούμε λίγο αυτό. Βλέπετε τον Faker να ζορίζεται με τον Τσόβι. Λες και υπάρχουν πάνω από 2 παίκτες στον κόσμο που μπορούν να βγάλουν laning face εναντίον του Τσόβι. Το λέτε λες και είναι oh my god, να κάνει retire χάρη από τον Τσόβι. What the fuck? This turret is not long for the world. Chovy actually looking for a bit of an angle here as Faker taking a lot of damage just from that blue card with the Lich. Στο match πρέπει να σταματήσουν να μπλντάρουν gold. Πρέπει λίγο να εξισορροπήσουν τα lanes γιατί η Sivir σκεϊλάρει, ο Ryze σκεϊλάρει, αλλά αυτή τη στιγμή έχουν χάσει full το θέμα του παιχνιδιού και κυνηγάνε να σταματήσουν και χάνουν παραπάνω gold από ό,τι παίρνουν. Ο Renekton είναι τέρας. Ο Renekton για τα επόμενα 5 λεπτά δεν τον σκοτώνει σαν το fight είναι κανονικό 5v5. Και στο προηγούμενο έχασε εξαιτίας του Faker 25 ευρώ. Άρα μήπως δεν φταίει ο Faker και φταίει ότι έχασε 25 ευρώ. Πώς αυτό είναι το πρόβλημα. Θα έλεγα ρε φίλε ότι T1 είναι τελευταίοι. Να πω εντάξει. Και ελεκτικά είμαι ο μεγαλύτερος Chovy Glazer που θα δείτε, αλλά δεν, αυτό το statement ούτε εγώ το δέχομαι. Οι ίδιοι πλέον το LeBron πρέπει να κάνει retire γιατί έφαγε sweep από SGA, τέτοια πράγματα. Έχουμε fight. Stan κάρτα πηγαίνει πάνω στον Doran. Του σπάνε την ασπίδα, τον στέλνουν μέσα με τον Blastcon. Αυτός κατευθείαν παίρνει ευκαιρία, πρέπει πάνω στον Κάρ. Αυτός κάνει ζώνη μετά. Καλό τον Όκα, παιδιά. Ο Ruler είναι σχεδόν νεκρός. Προσπαθεί να καητάρει και να πάρει lifesteal. Το κάνει καλά για τώρα και μετά από τον barrier μπορεί να ζήσει για λίγο παραπάνω. Αλλά μπαίνει μέσα ο Kin. Και τι είπαμε ότι είναι ο Kin? Ο Kin είναι ο Exodia. Κυνηγάει δύο άτομα ταυτόχρονα. Ενώ ο Τσόβι γυρνάει να τον βοηθήσει. Ο Kin τελειώνει τον Dominus. Ο Τσόβι παίζει μέσα από τα cooldowns ώστε να πάρει λίγο παραπάνω χώρο. Κρατάει την κίτρινη κάρτα. Και την πετάει πάνω στον Κέρια. Παιδιά τον σκότωσε νομίζω με ένα καλό Q εδώ. Το δέχεται το Κέρια, πέφτει κάτω. Soul point για T1 όσο ο Τσόβι μπαίνει πάλι μέσα. Stun card. Αυτό μπορεί να ήταν λίγο. Internet πιέρνει πάλι τον Honor που κάνει το δικό του. Dash να πάρει το kill. Το Faker αυτό το κλείνει. Kin χάνει το Sterax, γυρνάει στον Honor, περιμένει cooldowns, ο Faker μπορεί να πάρει double και triple kill μετά. Η T1 είναι ακόμα μέσα στο παιχνίδι και το gold γυρνάει σιγά σιγά. 2.300 gold και ο Τσόβι εδώ πήγε πάρα πολύ ευθεία. Πίστευε σε άλλο summoner. Δεν ξέρω τι είδε. Δεν ξέρω τι είδε ο Τσόβι εδώ. Αλλά σίγουρα όχι το ίδιο που είδαμε κι εμείς γιατί... Τώρα να δω τι summoners είχε.
from T1. There's actually a pretty big error from Paze in the follow-up because it's... Ωραίος ο Κέρια εδώ μαζί με τον Doran. Μπαίνουν μέσα. Ξεκινάνε το fight εξαιρετικά. Βγάζουν 4 άτομα εκτός fight. Ο Faker μπαίνει από το backline με το δικό του ulti. Πιάνουν τη ρούλα και την περσάρουν πάρα πολύ καλά ώστε να πάρουν το kill. Και μετά ο Owner έχει πάλι ulti για να μπει στον Canyon. Και ο Canyon με Nidal είναι λίγο useless. Το θέμα είναι τι έγινε εδώ. Okay, από εδώ και πέρα είναι το πρόβλημα. Τσόβ έχει flash TP. Σκοτώνει τον Κέρια. Έχουν ψιλοκερδίσει το fight. Δεν ξέρω ποιο ήταν το play. Δεν είχες damage να σκοτώσεις κάποιον από αυτούς. Ο Ντούρο είναι και δεν είναι εκεί. Κατάλαβες, είναι και δεν είναι. Τώρα διαφορά 1500 gold. Σαν να μην υπάρχει διαφορά και ξεκινάνε Baron. Wait, οι Genji μπορεί να μην έχουν ιδέα. Βλέπω μερικά pinks, αλλά είναι κόκκινα. Ωραία, τώρα ξέρουμε τι γίνεται. Ο Τσόβ έχει teleport. Βλέπουν το objective, είναι πάρα πολύ low. Ο Canyon θέλει να πλησιάσει για να πάρει το smite. Δεν μπορεί να το κάνει όμως. Μπρει μέσα ο Ντούρο, δεν πετυχαίνει κανέναν. Η ultimate σε με πάλι δεν μπορεί να κάνει damage. Ο Ντούρο είναι low σε HP και μετά πεθαίνει από τον Owner. Ο Κέρια δεν πετυχαίνει κανέναν ούτε αυτός. Το τραβάει πάρα πολύ ευθεία. Owner, αλλά ο σκύλος γαυγίζει και δαγκώνει ταυτόχρονα. Οπότε οι T1 μπορούν να πάρουν το game. Το γυρνάνε σιγά σιγά. 1500 gold στο lead. Μπορούν να πάρουν το ace και δεν πεθαίνει κανείς. Δεν πεθαίνει κανείς στο game. Oh lord, oh lord, oh lord. Δεν περίμενα το comeback. Δεν περίμενα το comeback. Τόσο γρήγορα, παιδιά, τον Nidalee. Είναι shit! Είναι shit! Το pick είναι άχρηστο! Canyon, απολύεσαι. Θα βρούμε κάποιον. Φλασάρουν μέσα από τον Ντούρο. Η MF κάνει ulti και λέει oh shit! Και δεν πετυχαίνει τίποτα. Και μετά η Nafiri ξεκινάει με πραγματικό ξύλο στο backline πάνω σε 3. Και θα ζήσει κιόλας στο τέλος. Χιλάρι από το Rune, από το Triumph. Big Man Nafiri. Okay, Big Man Nafiri ήταν αυτό. Είναι 2.200 gold μπροστά, παιδιά. Δεν υπάρχουν πια διαφορές του gold. Ο Renekton έχασε το spike του. Το Sterax μάλλον ήταν λάθος επιλογή. Μάλλον ήταν λάθος επιλογή. Δείτε τους junglers, okay. Δείτε τι items έχει ο ένας. Και δείτε τι items έχει ο άλλος. Είναι η μέρα και η νύχτα. Άγξτρα εδώ, Nidalee σε game. Είναι 5 χιλιάρικα μπροστά με το combo όπου είναι καλύτερο όταν φτάναμε στο late game. Και τώρα έχουμε φτάσει στο late game. Και έχουμε φτάσει στο late game για αυτό το 27 κιόλας. Η Sivir 3,5 items, ο Ruler σήμερα δεν έχει κάνει αυτό το καλό game, την καλή μέρα που ήθελε. Ο Τσόβι πηγαίνει για mandate τέταρτο item για να ενεργοποιήσει λίγο παραπάνω την ομάδα του με damage. Αλλά το πρώτο inhibitor έχει πέσει. Το δεύτερο δεν μπορώ να πω πως δεν θα έχετε την ίδια μοίρα. Η διαφορά είναι 5,5 χιλιάρικα. Doran γιατί πάλι κάνει κόλπα. Ο Doran γιατί κάνει κόλπα. Μπρε μέσα ο Κέρια. Ζώνες από τον Canyon. Κρατάει λίγο ακόμα. Ο Owner πιάνεται όπως δεν πεθαίνει. Ο Renekton μπρε μέσα σε όλους. Μπορεί να πάρει heal. Θα πεθάνει ο Canyon και μετά ο Owner περιβάλλει με το γαυγισμά του και θα πάρει κι άλλο kill στον King. Πεθάνει, δεν πεθάνει, νομίζω είναι ο Κέλα πάλι δεν πεθαίνει. Είχε το Death's Dance και αυτό χιλάρι. Ο Κέρια εξυψώνει 3 άτομα. Όλοι οι T1 μπορούν να κάνουν το push και να πάρουν το game στο 28. Spell seal στην καρτούλα. Δεν μπορούν να πάρουν κάποιο stun. Ο Ruler δεν έχει ulti. Το Fighter 5v3. Ναι, κάποια άτομα είναι υπερβολικά low. Οπότε αυτό το κάνει λίγο risky. Αλλά μετά ο Doran με την ασπίδα, με το tankiness του. Μπήκε κάτω από το tower. Θα πάρουν το kill. Ο Paze κάνει πάρα πολύ damage. Θα πιάσει την κάρτα. Θα πιάσουν το Ruler. GG well played. GG well played. T1 θα πάνε στο MSI.